καιρός μου το φεγγάρι δεν περνάει από εδώ. Το τοπίο είναι κακή, τρώει τη καρδιά σου. Σε λευκό χαρτί τη νύχτα ξαναγράφω σ' αγαπώ. Σε σκοπιά παραμιλάω το όνομά σου. Στο όνειρό μου τι σου είχε το μυαλό μη κι αν λέει περιστέρια στο στρατόνα κι όπως το βρε η κουβέντα το πανό όνειρο κι αυτό τράβα πήγαινε στη λέρα του χειμώνα. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόγευμα 5η 11 Φεβρουαρίου του 2021 και μόλις τώρα ξεκινά ένα ακόμα επί του πιεστηρίου. Βασίλης Κουρίμης, επιλέξαμε να ξεκινήσουμε με αυτό το τραγούδι ύμνος του Αντώνη Καλογιάννη που έφυγε σήμερα ξαφνικά. Έτσι, ένα ελάχιστο φόρο τιμής. Ξαφνικά, νομίζω, πάλεψε πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια, από τότε ιδιαίτερα που έχασε τον γιο του στο καφενεδάκι εκεί στην Κεσαριανή που πήγαινε, το ξέρουνε. Το ζήσαν όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Έναν άνθρωπο που σήκωσε κύμα διαμαρτυρίας μαζί με την Μαρία Φαραντούρη τον καιρό της δικτατορίας και μετά τι έκανε, ουσιαστικά έτσι ψυχαγώγησε αρκετά την γενιά μας με τραγούδια από το «Μια νυχτερίδα στη σκεπή», από το «Σ' αγαπώ σαν το γέλιο το Μάι». Θα μας λείψει και επειδή θα μένουν στα τραγούδια του Γιώργο, θα μένουν τα τραγούδια. Για κύμα φαντάζομαι ήταν και από αυτούς που ξεκίνησαν το νέο κύμα τότε εκείνη την περίοδο, έτσι. Ήταν κυρίως σε συναυλίες που έδωσε με ορχήστρες στο εξωτερικό σε έναν αγώνα κατά της δικτακτορίας και μετά ήταν ο λυρικός Καλογιάννης που πραγματικά νομίζω σε αμφιθέατρα, σε γήπεδα, σε κέντρα και σε δισκογραφία, στα ραδιόφωνά μας. Και το απόσπασμα που είδαμε τώρα, η Ανώρα του Χιονιά, που θα μας πεις και την ιστορία, την ξέρεις σίγουρα, ήταν με αφορμή μια συναυλία που δόθηκε για τον Μάριο Τόκα, γιατί ο Μάριος Τόκας έβαλε τη μουσική. Και ήταν όλοι οι τραγουδιστές εκεί πέρα. Ο Δημήτρη Μητροπάνο που έχει φύγει. Ναι, και που είχε φύγει ο Δημήτρη Μητροπάνο. Μάριο Τόκα. Δημήτρη Μπάση ήταν, πρόλαβα καλά. Αντώνη Καλογιάννη που ακολούθησαν όλοι μαζί όπως τραγουδούσε. Ήταν μια τέτοια συναυλία προς τιμή του Αντώνη Καλογιάννη. Λοιπόν. Βεβαίω ο Μητροπάνο. Το είπαμε. Το είπαμε πριν ο Μπάση. Το είπαμε. Ότι έχει φύγει ο Δημήτρη Μπάση. Η Ανώρα του Χιονιά. Τι ξέρει την ιστορία. Θα μα λείψει. Δεν την ακούω. Για πάμε λοιπόν να δούμε. Αντί για να την ξέρει την ιστορία, εσύ πέσε εδώ πέρα και που πήγαινε στην Κεσαριανή. Λοιπόν, είναι, πραγματικά... Είχε γραφτεί για μία Άννα που δεν το ήξερε ότι είχε γραφτεί για αυτή. Ναι. Και την τραγούδησε με τη δικιά του χρειά, με τη δικιά του φωνή. Είναι από τα πιο λυρικά τραγούδια. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Αντώνης Καλογιάννης. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες. Για πάμε να καπάμε τι θέσει μα. Γιατί τώρα πρέπει να επιστρέψουμε, να επιστρέψουμε στην καθημερινότητα και καθημερινότητα χωρίς κορονοϊό δεν υπάρχει δυστυχώς.
Ένας κορονοϊός που έχει αφήσει, που σήμερα κατέγραψε 1.327 νέα κρούσματα τα επίσημα στοιχεία, Βασίλη. 22 συνάνθρωποι μας έφυγαν και 281 συνάνθρωποι μας είναι στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Αθήνα και Θεσσαλονίκη, βασικά, ναι, Γιώργο. Ναι. Θα είναι παρεπιπτόντως, πριν πάμε στην πρώτη μας σύνδεση, η Θεσσαλονίκη θα ακολουθήσει το δρόμο της Αθήνας. Αύριο η απόφαση. Λένε ότι θα είναι πολύ αυστηρά τα μέτρα. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο εκτός τι μπορούν αυτά τα αυστηρά μέτρα. Φαντάζομαι ότι θα είναι ένα lockdown και Αχαΐα και Ρέθυμνο. Λοιπόν, θα τα γραμμίσουμε. Πάμε όμως, μιας και λέμε για lockdown. Είμαστε σε lockdown από σήμερα το πρωί αυστηρό 6 ώρα και θα δούμε σε λίγο τι εννοούμε. Αλλά παρά τα αυτά έχει μία πορεία αυτή την ώρα στο κέντρο της Αθήνας. Εκεί είναι ο καλός μας συνάδελφος ο Κυριάκος Μαντούβαλος. Πάμε να δούμε και έχει να κάνει με το νομοσχέδιο που ψηφίζεται σε λίγη ώρα στη Βουλή, με το νομοσχέδιο που φέρνει η Νίκη Κεραμέως και εκτός των άλλων έχει την πανεπιστημιακή αστυνομία στα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Κυριάκος, ακούμε. Καλησπέρα Γιώργο, καλησπέρα Βασίλη. Βρισκόμαστε εδώ έξω από τη Βουλή των Ελλήνων που για δεύτερη συνεχόμενη μέρα και πέμπτη συνολικά τον τελευταίο 1,5 μήνα μαθητές, φοιτητές και εκπαιδευτικοί διαδηλώνουν για να δηλώσουν την αντίθεσή τους στο νομοσχέδιο που φέρνει ο Υπουργός Παιδείας Νίκη Κεραμέως σε συνεργασία με τον Υπουργό Προστασίας του Πολίτη Μιχάλη Χρυσοχοΐδη. Κατά το νομοσχέδιο αυτό, το μεγαλύτερο σημείο τριβής που υπάρχει είναι ότι θα υπάρχει πλέον αστυνομία μέσα στα πανεπιστήμια. Αυτό έχει φέρει πάρα πολλές αντιδράσεις στην πανεπιστημιακή κοινότητα, στην ακαδημαϊκή κοινότητα, σε φοιτητές, σε εκπαιδευτικούς που διαφωνούν. Λένε ναι στη φύλαξη στα πανεπιστήμια, όχι στην αστυνομία. Επίσης υπάρχει το θέμα που έχει τεθεί με τη βάση εισαγωγής. Βρισκόμαστε 4 μήνες πριν τις πανελλαδικές εξετάσεις. Οι μαθητές δεν έχουν κάνει επί της ουσίας μάθημα μέχρι τώρα και παρόλα αυτά ενημερώνονται ότι στα μέσα Φλεβάρι ότι θα αλλάξει ο τρόπος εισαγωγής στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Όλα αυτά, αν τα συνδυάσουμε και με την έξαρση της πανδημίας, υποφυσιολογικές συνθήκες θέτουν το ζήτημα ότι θα έπρεπε το νομοσχέδιο αυτό να έρθει σε επόμενη φάση, σε επόμενο χρόνο. Παρόλα αυτά, όμως, κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει προς το παρόν. Τόσο ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ Αλέξης Τσίπρας, όσο και ο Γενικός Γραμματέας του ΚΚΕ Δημήτρης Κουτσούμπας, ο Γραμματέας του Μέρα 25 Γιάννης Βαρουφάκης, ζήτησαν κατελάχιστον να αναβληθεί η συζήτηση όσο βρισκόμαστε σε αυστηρό lockdown. Παρόλα αυτά, τόσο ο Υπουργός Παιδείας όσο και η κυβέρνηση συνολικά και ο Πρωθυπουργός σήμερα στην ομιλία του δεν έκαναν βήμα πίσω. Είπαν ότι το νομοσχέδιο θα ψηφιστεί σήμερα. Σήμερα το απόγευμα, λοιπόν, μετά το χθεσινό πρωινό συλλαλητήριο, στις 5 η ώρα υπήρξε νέο συλλαλητήριο. Στις 5.30 είναι έξω από τη Βουλή μαζεμένοι φοιτητές, μαθητές και εκπαιδευτικοί για να διατρανώσουν την αντίθεσή τους στο νομοσχέδιο αυτό που έρχεται. Κυριακό, τι κόσμο έχει, τι κόσμο έχει συγκέντρωση. Η συγκέντρωση έχει κοντά στους 2.000 με 3.000 μαθητές, φοιτητές και εκπαιδευτικούς. Είναι σταθερά εδώ, δεν έχει υπάρξει κανένα πρόβλημα μέχρι στιγμής. Λένε τα συνθήματά τους και διαδηλώνουν την αντίθεσή τους. Το σώμα αυτό το ειδικό της αστυνομίας που είχε φτιαχτεί για τις διαδηλώσεις, αυτό με τις μπλε στολές, τι είναι, είναι εκεί. Αυτό το σώμα υπάρχει εδώ λίγο πιο πάνω στην πλαϊνή είσοδο της Βουλής, Βασίλη. Δεν είναι εδώ μπροστά στο μνημείο του αγνώστου στρατιώτη. Είναι αστυνομικές δυνάμεις άλλες, Δίας, Δράση κτλ. Όχι όμως αυτό το ήπιο σώμα που λέγαμε. Όχι αυτό το ήπιο σώμα που λέγαμε οδηγίες. Και το οποίο που θα έδινε οδηγίες και θα μπορούσε να υπάρχει μια συνομιλία μεταξύ διαδηλωτών και αστυνομίας. Κυριακό, να κάνω άλλη μια ερώτηση. Είμαι σίγουρος ότι δεν μπορείς να ξέρεις, αλλά αν μπορούμε στην πορεία να το μάθουμε, έχω την πληροφορία ότι σε καμία από τις συγκεντρώσεις που έχει γίνει δεν έχει οριστεί αυτό που έλεγε ο κύριος Χρυσοχοΐδης, που λέει ο νέος νόμος υπεύθυνος για τις συγκεντρώσεις, ο οποίος θα έχει την ευθύνη αν γίνουν επεισόδια. Είναι μια σαφή αγνόηση του νόμου. Μπορούμε να μάθουμε στην πορεία αν και σε αυτή τη συγκέντρωση έχει κάποιος οριστεί ή υπάρχει πλήρη αγνόηση ενός νόμου που είναι δύσκολο, όπως όλα δείχνουν, να εφαρμοστεί, γιατί γίνονται συγκεντρώσεις, τίποτα δεν γίνεται, υπεύθυνος δεν υπάρχει. Λοιπόν, να πούμε μονάχα, Κυριάκο, πρωτό στην απάντηση, γιατί είσαι σε αντίξω συνθήκες υπό την έννοια κάποιοι ρίχνουν λέιζερ, δεν καταλαβαίνουν ότι εμείς και εσύ που είσαι εκεί πέρα προσπαθείς να κάνεις τη δουλειά σου, γιατί αυτή είναι η δουλειά του δημοσιογράφου και του ρεπόρτερ, να είναι στην πρώτη γραμμή και να μείνει στην άκρη και να περιγράφει και να δίνει το ρεπορτάζ. Είσαι ακριβώς δίπλα στη συγκέντρωση, περιγράφεις την εικόνα και κάποιοι διδώνουν να καταλάβουν ότι εσύ αυτή την ώρα κάνεις τη δουλειά σου. Λοιπόν, και δεν παίζουμε με τα λέιζερ στα μάτια των συναδέλφων.
και των δημοσιογράφων και των τεχνικών από όλα τα κανάλια. Λοιπόν, Κυριάκο, πήγαινε λίγο προς τα πίσω, μην ανησυχείς, έντος το ρεπορτάζ, είσαι εκεί. Είμαστε στη συγκέντρωση όσες φορές έχει γίνει και την καλύπτουμε δημοσιογραφικά. Από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να αξιολογήσει και αυτούς που κάνουν αυτές τις κινήσεις και εμάς που καταγράφουμε τις διαδηλώσεις. Λοιπόν, όσον αφορά βέβαια, Βασίλη, αυτό που ρώτησες, θα δούμε, δεν έχει απαντηθεί. Πώς να απαντηθεί, αφού δεν έχει οριστεί εκπρόσωπος της πορείας. Συγγνώμη, παιδιά. Βασίλη, δεν υπάρχει εκπρόσωπος πορείας ούτε σήμερα, ούτε χθες το πρωί, ούτε προχθές το πρωί. Υπάρχουν συλλογικότητες, είτε φοιτητικοί σύλλογοι που καλούν, αλλά δεν υπάρχει το πρόσωπο αυτό που θα έχει την ευθύνη των πορειών. Αυτό που υπήρχε στο νόμο που παρουσίασε ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης προ περίπου 20 ημερών. Και κάτι ακόμα, καταγράφονται οι διαδηλωτές όπως έγινε τις προηγούμενες φορές? Υπάρχουν δηλαδή αστυνομικοί με κάμερες οι οποίες καταγράφουν? Εχθές το πρωί υπήρχε αστυνομικός που κατέγραφε με κάμερα τη διαδήλωση. Σήμερα αυτή τη στιγμή και μέχρι αυτή τη στιγμή μάλλον δεν έχει υπάρξει τέτοια καταγραφή. Υπάρχουν όμως ντρόουν και ελικόπτερα της αστυνομίας που πετάνε συνεχώς πάνω από την πορεία. Βασίλη, πότε αντιλαμβάνομαι και με βάση και το κύριο ερώτημα που έκανες, είναι αν θες να συνειδητοποιήσεις, να καταλάβεις και να καταλάβουμε αν επί της πράγμασης μπορεί να πάρει σάρκα και οστά αυτό το νομοσχέδιο που πέρασε, έτσι? Ναι, γιατί θεωρώ ότι μέχρι τώρα σε πολύ μεγάλο βαθμό είναι ανενεργό. Γιατί? Και γι' αυτό, Γιώργο, μετά πηγαίνουν δικαστικές κλήσεις στους υπευθύνους. Ναι, και μέσα από τις φωτογραφίες που βρίσκουν και μέσα από τις ανακοινώσεις στέλνουν. Μετά είδαμε στην κυρία Ρέτζιου, στον κύριο, τον κύριο πρόεδρο, τον κύριο Γιαννάκο, ναι, που πηγαίνουν να πάνε μετά να. Από τις πρωινές. Απλώς το αναφέρω. Να απολογηθούν στους δικαστές για τη συγκέντρωση. Το αναφέρω. Αν, επειδή εδώ πέρα έχει πιο νέους ανθρώπους, οι οποίοι διαδηλώνουν για το Πανεπιστήμιο, δεν μπαίνουμε στη διαδικασία να ορίσουμε εκπρόσωπο. Αν όμως κατέβουν οι συνταξιούχοι, για παράδειγμα, που είναι πιο ήπιοι εντός αγωγικών, εκεί ορίσουμε εκπρόσωπο, δεν μπορούμε να πηγαίνουμε με δύο μέτρα και δύο σταθμά. Πρέπει να αποφασίσουν τι θα κάνουν και στην κυβέρνηση, έτσι, και στο αρμόδιο Υπουργείο. Νομίζω υπάρχουν νόμοι οι οποίοι έχουν μείνει ανενεργοί και σε πολύ μεγάλο βαθμό και αυτή η διάταξη νομίζω θα μείνει. Φαντάζομαι. Θα μείνει ανενεργή, δεν είναι? Ναι, ναι. Και φαντάζομαι. Γιατί εκεί τώρα μπορεί να είναι, για παράδειγμα, 30 φοιτητικοί σύλλογοι. Ποιον να ορίσουν οι υπεύθυνοι, οι εκπαιδευτικοί, οι άσχετοι? Και πριν δώσουμε το λόγο στον Κυριάκο, φαντάζομαι. Το θέμα το μεγάλο είναι αν μπορούν να ενεργοποιηθούν αυτοί οι νόμοι και θα έχει να κάνει και με την πανεπιστημιακή αστυνομία. Βέβαια, θα το συζητήσουμε με πιο μετά και με εκπροσώπους των νεολαίων και με τους πολιτικούς μας που είναι καλεσμένοι. Και χαμογελάς. Όχι, το λέω γιατί σκέφτομαι ότι από αύριο με τον νόμο θα πρέπει μέσα από μια ταχύρυθμη εκπαίδευση ενός μηνών. Ας είναι και τρίμηνο. Αυτό προβλέπετε. Δεν, 40 μέρες. Ένας μηνός, λοιπόν, να προσληφθούν 1.000 αστυνομικοί, οι οποίοι θα είναι άοπλοι και θα είναι σε 5 πανεπιστήμια. 200 πανεπιστήμια μέσω όρο, το λέμε τώρα. Προφανώς σε κάποιοι θα είναι λίγο περισσότεροι. Στην ΑΣΟΕ θα είναι λιγότερο σε σχέση με τα υπόλοιπα 4. Λιγότεροι. Γι' αυτό οι οποίοι είναι το 1, θα το ξαναπώ γιατί έχει ενδιαφέρον από το ρεπορτάζ, το 1/57 τη συνολική δύναμη τη αστυνομία θα είναι μέσα σε 5 εκπαιδευτικά ιδρύματα. Πριν σε αποχαιρετήσουμε για να συνεχίσει το ρεπορτάζ, τι θες να προσθέσεις? Δύο πράγματα θα ήθελα να προσθέσω από το ρεπορτάζ. Το πρώτο είναι ότι οι 52 προσαγωγές που γίνανε χθες αφέθησαν όλοι ελεύθεροι στο χθεσινό πανεκπαιδευτικό συλλαλητήριο. Άρα δεν έγιναν συλλήψεις. Ναι. Δεν έγιναν συλλήψεις, αφέθησαν ελεύθεροι. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι ότι από ό,τι φαίνεται το συλλαλητήριο εδώ θα κάτσει σίγουρα μέχρι να ολοκληρωθεί η ψήφιση του νομοσχεδίου. Βάσει όσο μας λένε εδώ οι φοιτητές. Ναι. Λοιπόν, Κυριάκο, σε ευχαριστούμε. Μένει στο ρεπορτάζ. Θα τα πούμε και στη συνέχεια και μετά. Και να πούμε κάτι άλλο έτσι, για τους τηλεθεατές, που γιατί μπήκαμε κατευθείαν με τον τραγούδι του Αντώνη Καλογιάννη και καλώς κάναμε. Ήταν το λιγότερο που μπορούσαμε να κάνουμε για τον Αντώνη Καλογιάννη. Εμείς σήμερα θα είμαστε εδώ μαζί τρεις ώρες με τους τηλεθεατές, γιατί ο Πάνος Παναγιωτόπουλος θα απουσιάζει εκτάκτως σήμερα. Οπότε εμείς θα πάμε ως τις 10 το βράδυ και έχουμε ετοιμάσει ένα έτσι πλούσιο θεματολόγιο και εκλεκτούς καλεσμένους και σήμερα. Και, για να κάνουμε και την τρίτη ώρα να μπορέσουμε να καλύψουμε την ώρα του Πάνου, να φανούμε εντάξει. Λοιπόν. Είναι ο Πάνος, είναι δυναμίτης, ε. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, για να δούμε. Να δούμε εμείς. Θα έχουμε πολλούς συναδέλφους. Ένας ο Πάνος, πολλοί εμείς θα είμαστε 5-6 δημοσιογράφοι να μιλάμε εκείνη την ώρα. Για να δούμε εμείς θα κάνουμε. Λοιπόν, σε λίγο θα έχουμε τον κύριο Μπαλάσκα, ένα εκπρόσωπο αστυνομίας, όπου βέβαια θα τον ρωτήσουμε και γι' αυτό, μιας και το έβαλες το ερώτημα, αλλά κυρίως τι γίνεται και με τους ελέγχους. Αλλάζει η καθημερινότητα με το lockdown. Είναι εκπρόσωπος της αστυνομίας, είναι εκπρόσωπος των εργαζομένων, συνδικαλιστής. Είναι αστυνομικός. Συνεπώς των αστυνομικών της αστυνομίας. Δικό μου λάθος. Θα έχουμε σύνδεση και σε λίγο και με εκπροσώπους αγοράς και από το εμπόριο και από την εστίαση. Η εστίαση που έχει χτυπηθεί είναι πολλούς μήνες κλειστή.
όλοι οι κλάδοι που έχουν να κάνουν με την εστίαση. Τώρα δεν λέμε για τα καφέ και το take away και για υπέρογκα κόστη και έξοδα. Τώρα γίνεται ένα κίνημα να ανοίξουν οι ταβέρνες την Τσικνοπέμπτη, όπως ανοίγουν τα ανθοπολία. Όπως ανοίγουν τα ανθοπολία του Αγίου Βαλεντίνου. Δηλαδή, Τσικνοπέμπτη, γιατί να μην ανοίξουν οι ταβέρνες. Μάλιστα. Και τότε και την καθαρά Δευτέρα να ανοίξουμε μετά για το καρναβάλι. Εκεί μπορείς να πας άνετα, δεν έχεις πρόβλημα. Λοιπόν, να πούμε και κάτι άλλο. Επί του πιεστηρίου κυριολεκτικά, λίγο πριν μπούμε στο στούντιο, είχαμε και τηλεφωνική επικοινωνία του Κυριάκου Μητσοτάκη με τον Κάρολο, έτσι, τον πρίγκιπα Κάρολο, το διάδοχο της Αγγλίας, όπου είπε αν το επιτρέψουν οι συνθήκες υγειονομικές, θα παρευρεθεί στην Αθήνα με αφορμή την παρέλαση για την 25η Μαρτίου τα 200 χρόνια. Έχουμε όχι από τον Πούτιν σε αυτό. Ναι, έχουμε από τον Μακρόν τι. Από τον Μακρόν. Οι χειρισμοί για τον Πούτιν δεν ήταν καλοί παρεπιπτόντως, έτσι. Ναι. Δεν καλείς έτσι τον ηγέτη της Ρωσίας. Δεν είχε κλείσει και εμείς κάναμε. Όχι εμείς. Έγινε μια διαρροή ότι έχουμε στείλει πρόσκληση στον Κάρολο, στον Πούτιν και στον Μακρόν. Για τον Μακρόν θεωρώ, δεν βάζω τη λέξη δεδομένο, ότι θα είναι εδώ. Θα είναι εδώ αν το επιτρέψουν οι υγειονομικές συνθήκες και μάλιστα θα έχουν παρουσία οι και τα ραφάλ, τα γαλλικά. Τα γαλλικά ραφάλ. Να μην το επιτρέψουν, Γιώργο, γιατί δεν είναι μόνο δικές μας, είναι και στη Γαλλία το τι γίνεται. Αυτό εννοώ. Σε συνδυασμό το τι γίνεται και σε αυτές τις χώρες. Είναι η μέρα της Συνόδου Κορυφής εκείνη η μέρα. 25 και 26 είναι η Σύνοδο Κορυφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι. Είσαι έμπειρος. Θα πάρω από το μεσημέρι εκεί. Ναι, θα είναι απλό και θα γίνουν το πρωί στο Σύνταγμα η στρατιωτική παρέλαση. Στο Σύνταγμα και όχι στο Τατόι όπως ήταν. Πρόσεξε να σου κάνω μια ερώτηση. Όχι, την κάνω εγώ, θα είναι στο Σύνταγμα. Θα είναι στο Σύνταγμα τελικά. Μπορεί και να μην είναι. Όχι, όχι, έχεις δίκιο. Απλώς σου πω λίγο το ρεπορτάζ προς τα κάτω. Γιατί ξανά έγινε συζήτηση, μαθαίνω. Και ξαναπάει στο Τατόι. Μήπως πάει στη Δεκέλεια, αν έχει στρατόπεδο. Είναι το ανέκδοτο, να το ξαναπώ. Για πες το. Μου λέει μην το λες, αλλά έχει ενδιαφέρον. Η κυρία που μαδάει τη Μαργαρίτα και λέει μ' αγαπάει ή δεν μ' αγαπάει. Μ' αγαπάει και περισσεύει και ένα. Θα βρούμε το που είναι το ένα. Να κάνω όμως τώρα την ερώτηση. Ο Πούτιν είναι πρόεδρος. Ναι. Ο Μακρόν είναι πρόεδρος. Στην Βρετανία γιατί καλούμε τον διάδοχο. Και όχι γιατί δεν μπορεί η Βασίλισσα και όχι τον Τζόνσον για παράδειγμα. Ναι. Δεν μας αρέσει. Ή επειδή θέλουμε να δώσουμε έτσι μία. Οι τρεις χώρες γιατί ήταν οι χώρες που έδωσαν τη μάχη στον Ναβάλνιο. Ναι. Θέλουμε να δώσουμε μία έκκληση. Ή επίσης επειδή ο Κάρολος όλα αυτά τα χρόνια έρχεται στην Αθήνα, πάει και στο Άγιο Όρος, έχει πάει και ένα ίδρυμα. Μεγάλωσε στην Κέρκυρα. Έχει και ένα ίδρυμα μέσω του οποίου βοηθάει τη χώρα μας. Να το πούμε και αυτό. Με παιδιά για δουλειά. Ναι, αλλά εντάξει τώρα βοηθάει. Αλλά είναι συμπαθητική φιγούρα. Αλλά απλώς λέω ότι δεν είναι. Θυμάσαι όταν είχε έρθει πριν δύο χρόνια με την Καμίλα στην Αθήνα, τι γινόταν, όπου πήγαινε. Ναι. Και πώς έπινε το καφέ χωρίς καλαμάκι, πρωτού ακόμα. Πρωτού ακόμα τι πούμε, θα καταργήσουμε το καλαμάκι. Ναι. Να σου πω. Έλα. Τώρα, αν είχε την Νταϊάννα, να την άφηνε για την Καμίλα. Εγώ προσωπικά όχι. Αλλά ο Φίλιππος είναι Θεός, έτσι. Λοιπόν. Όχι, ήταν φέρετο εσπρέσο, κύριε Καλοκαίρι. Ναι. Τα θυμάστε όλα, αλλά εδώ σας ξεφεύγει. Ήταν κρύος καφές. Και μάλιστα το ήπιε χωρίς καλαμάκι και αυτός και η Καμίλα. Θυμάστε τα κλικ και φωτογράφη τότε. Λοιπόν, καλές εποχές, γιατί είμαστε μέσω κορονοϊού και μακάρι να τελειώσουν όλα αυτά, να επιστρέψουμε σε εκείνες καλές εποχές. Αλλά δεν ξέρω με τι οικονομικά δεδομένα θα επιστρέψουμε. Θα μας τα πει ο Νίκος Καλάκος σε λίγο, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος που ξέρει πολύ καλά το συνταξιοδοτικό. Έχει και είδηση, μεγάλη είδηση που αφορά όλους όσους έχετε χρέη για το δημόσιο τώρα στον κορονοϊό. Τώρα, πάλι σε λίγο, θα μας τα πει όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι θα. Πάμε λίγο. Έχουμε τον κύριο Μπαλάσκα, κύριε Καλοκαίρι, ναι. Ωραία. Ναι. Πάμε να καλησπέρισουμε τον Σταύρο Μπαλάσκα. Καλησπέρα, κύριε Μπαλάσκα, συνδικαλιστή, αστυνομικό. Και ο λόγος που σας καλέσαμε σήμερα έχει να κάνει με τα μέτρα. Πρώτη μέρα του lockdown, αλλά βέβαια με αφορμή, δεν ξέρω αν μας παρακολουθήσετε και από την αρχή της εκπομπής, είχαμε και σύνδεση με το Σύνταγμα και την πορεία που γίνεται αυτή την ώρα. Θα πάμε και στα των πορείων. Πάμε όμως σε κάτι πολύ απλό. Εμείς ερχόμενοι και στο σταθμό, αλλά και νωρίς το πρωί, εγώ είδα κίνηση στους δρόμους. Δεν είδα την κίνηση που είδα, που έβλεπα εχθές, προχθές και την περασμένη εβδομάδα, αλλά έβλεπα μια κίνηση ίσως στο πλαίσιο του lockdown του Νοεμβρίου. Όχι του lockdown του Μαρτίου. Δεν θα έπρεπε σήμερα να μην υπάρχει κίνηση και από τη στιγμή κιόλας που έχουν αλλάξει τα δεδομένα ότι πρέπει να έχεις χαρτάκι πάνω σου από την Εργάνη που να αποδεικνύει ότι δεν είσαι ούτε σε τηλεργασία, με συγχωρείτε, ούτε έχεις αναστολή σύμβασης ώστε να μπορείς να κυκλοφορείς, γιατί και στο νούμερο 1 lockdown και στο νούμερο 2 δεν χρειαζόταν από την Εργάνη, είχες μόνο το χαρτί από την εργασία σου. Πού το αποδίδεται νέκρα. Αυτό. Ναι. Θα έπρεπε να είναι νέκρα τώρα έξω. Mm-hmm. Δεν θα έπρεπε να συναντήσετε ούτε 10 αυτοκίνητα. Δεν υπάρχει λιανεμπόριο, δεν υπάρχουν σχολεία.
Δεν υπάρχουν φροντιστήρια, δεν υπάρχει τίποτα. Ιδιαίτερα έχετε καταρχήν τώρα... αίσθηση της κίνησης, γιατί γνωρίζουμε ότι και η ελληνική αστυνομία και η Επιτροπή των Ελλημοξιολόγων ξέρουν τι αυτοκίνητα κυκλοφορούν. Συνήθως έχουν τα κινητά με την Google και δίνει η Google την κυκλοφορία. Τη γραμμή πράσινη, δρόμους, δίνει τη γραμμή δηλαδή, την έχουν. Ο μεγάλος αδερφός που λέγαμε παλιά. Έχετε κάποιο τέτοιο στοιχείο πόσο είναι η κίνηση? Αυτή τη στιγμή για τα επίπεδα που θα θέλαμε εμείς να είναι όσον αφορά το lockdown, σαφώς και είναι μεγάλη η κίνηση. Αυτό τι δείχνει? Αυτό δείχνει με το κατευθείαν μία ανυπαρχία. Μία... πώς να το πω τώρα. Ανυπακοή. Μία ανυπακοή. Μία ανυπακοή των πολιτών. Δίνει μια ανυπακοή ή επιτρέπονται, ή είναι κωδικοί που δεν υπήρχαν τότε? Μπορεί να πας από Δήμο σε Δήμο για να αθληθείς, για παράδειγμα. Θέλω να πω, υπάρχουν άλλοι κωδικοί, υπάρχουν κάποιες διαφορετικές, και δεν υπάρχει και ο φόβος που υπήρχε τότε. Κοιτάξτε, είναι αυτή τη στιγμή από το Μάρτιο, από ό,τι άκουσα, γιατί τώρα μπήκαμε στο σπίτι, τουλάχιστον ένα 40% πιο αυξημένη η κίνηση από ό,τι ήταν στην αντίστοιχη ημέρα, την πρώτη ημέρα του lockdown, το Μάρτιο. Εγώ σας είπα κάτι, είμαι ξεκάθαρος και σαφής, ότι έχει λιγότερη κίνηση σε σχέση με χθες και προχθές, αλλά πολύ περισσότερη σε σχέση με το Μάρτιο. Και πιστέψτε με, έχω καλή παρατηρητικότητα και κάθε μέρα... Εγώ βγαίνω από το σπίτι μου για να έρθω στο σταθμό και μόνο. Και μου κάνει εντύπωση, το λέω δημόσια, Βασίλη, και το έχω ξαναπεί στο Σταύρο τον Παλάσκα, μου κάνει εντύπωση που εγώ νωρίς το πρωί μπορώ να περπατήσω για να πάω στο σούπερ μάρκετ. Μπορεί να βρω μισή ώρα χρόνο να πάω να κάνω τζόκινγκ. Βλέπω κόσμο να κινείται έξω με τα αυτοκίνητά του μέχρι χθες. Και δεν μπορώ να καταλάβω αυτό αυτοί οι άνθρωποι. Σημαίνει, ναι, ναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν γίνονται έλεγχοι. Ναι. Δεν έχει πιστεί ο κόσμος. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτοί οι άνθρωποι. Είναι παραπάνω κωδικοί, τι υπάρχει. Ενώ εγώ που πάω για δουλειά δεν κινούμε. Κινούμε μόνο λίγο πριν έρθω στο κανάλι. Δεν μπορώ να το καταλάβω πώς το κάνουν αυτοί. Εάν το συνεχίσουν οι Έλληνες πολίτες και δεν μπορέσουν να καταλάβουν ότι πλέον κοντεύουμε να φτάσουμε σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο και να περάσουμε κατά πολύ την κόκκινη γραμμή και να έχουμε γεμάτες εντατικές και θύματα. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν αστυνομία δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο. Εσείς όμως κάνετε ελέγχους. Το βράδυ, επιστρέφοντας από εδώ, βλέπω ότι κάνετε ελέγχους σε κομβικά σημεία. Στη διάρκεια της ημέρας κάνετε όπως κάνατε τον περασμένο Μάρτιο, τον αφήνω τον Νοέμβρη. Και τώρα έχουμε περισσότερα συνεργεία έξω, έχουμε περισσότερα μπλόκα έξω, έχουμε περισσότερα συνεργεία. Από πέρυσι το Μάρτιο αποκλείεται, δεν υπάρχει περίπτωση. Αφού φαίνεται, προχωράμε δηλαδή, δεν υπάρχει. Εννοείται ότι πέρσι το Μάρτιο είχαμε περισσότερους αστυνομικούς έξω. Βεβαίως. Εγώ σας λέω ότι είχαμε περισσότερους αστυνομικούς από προχτές, όχι από πέρσι το Μάρτιο. Άρα λέτε από τον Νοέμβριο. Εντάξει, ωραία. Σε σχέση με τον Νοέμβριο. Μην ξεχνάμε ότι εκείνο τον Μάρτιο, βεβαίως, στο lockdown είχαν αναιρεθεί όλες οι άδειες των αστυνομικών, όλα τα ρεπό, οι ημερήσιες αναπάσεις των αστυνομικών. Ήμασταν όλοι στο δρόμο και ο πολίτης είχε τελείως διαφορετική συμπεριφορά από αυτή που έχει τώρα. Η συμπεριφορά που έχει τώρα ποια είναι? Ότι άλλους δεν τους νοιάζει. Άλλοι δεν φοβούνται, τώρα έχουν γεννηθεί οι αντιρρησίες, τώρα υπάρχουν αυτοί οι οποίοι έχουν επιβδίσει, άλλοι δεν τους ενδιαφέρει, δεν τους νοιάζει καν να τους κόψει πρόστιμο. Είναι γιατί από τότε τους λέμε στον κάθε άνθρωπο, ο γερμανικός τύπος λέει εξεγείρονται, δεν μπορούν άλλο, δεν αντέχουν οι άνθρωποι. Δεν έχουμε φτάσει στην Ελλάδα στο σημείο αυτό, έτσι να έχουμε μαζικές εξεγέρσεις όπως στο εξωτερικό. Όχι, έχουμε όμως τον κόσμο να του λέμε κάθε δύο μήνες και κάθε lockdown ότι αυτό είναι το τελευταίο. Τελείωσε, ήρθε το καλοκαίρι, τελείωσε. Ήρθε ο Σεπτέμβρης, τελείωσε. Ήρθε ο Δεκέμβρης, τελείωσε. Ήρθε ο Μάρτης, τώρα τι είναι, Φλεβάρης, τελείωσε. Και δεν έχει να κάνει με εσάς. Είναι κυβερνητική οδηγία. Δεν έχει να κάνει ότι βγάζει. Όχι, δεν έχει με την Ελλάδα. Η αλήθεια ποια είναι όμως, ότι αν θα φάρουμε μία τούμπα. Αν θα πάρουμε μία τούμπα και γεμίσουν οι εντατικές και αυξηθούν τα κρούσματα και οι νεκροί μας, τότε αυτό το lockdown προφανώς να κρατήσει μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Ή θα είναι πολύ μεγάλη διάρκεια και αυτό δεν το καταλαβαίνω. Να κάνω μία ερώτηση, κύριε Μπαλάσκα. Βλέπω, για παράδειγμα, είδα την διάταξη για την τηλεργασία. 50% στο δημόσιο, θετικό που μπαίνει. Μακάρι να είναι οι άλλοι 50% εκεί να τους βρίσκει ο κόσμος, να σηκώνουν τα τηλέφωνα, να εξυπηρετεί με φαξ οτιδήποτε. Στον ιδιωτικό τομέα, λέει, στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Αυτό και έλεγχος να γίνει, αν γίνει στους χώρους δουλειάς έλεγχος, επαναλαμβάνω, και δεν το κάνει η αστυνομία αυτό, το κάνουν άλλοι χώροι. Αυτό το επιτρέπει του καθενός να πει αυτός είναι ο ανώτερος βαθμός από τη στιγμή που δεν ορίζεται. Ακριβώς, έχετε απόλυτο δίκιο. Άρα λοιπόν υπάρχουν οδηγίες. Πάμε, δουλεύω άλλο, τι θα κάνει, θα πάει. Και άμα τον υποχρεώσουν να πάει. Ναι. Και εργοδότες.
Κύριε Μπαλάσκα, το έργο το δικό μας θα πρέπει να ξέρουμε ότι περιορίζεται τουλάχιστον σε τρεις άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι μάσκα κυκλοφορία. Μάλιστα. Έξω. Ο δεύτερος άξονας είναι έλεγχος επιχειρήσεων, καταστημάτων, λιανεμπόριο, ποιοι λειτουργούν, ποιοι τα ανοίγουν, τα μυστικά εστιατόρια κτλ. Και ο τρίτος είναι η βαρύτατη, να το πω, ποινή η οποία επισύρει το κορονοπάρτι, οι μεγάλες συγκεντρώσεις, οι βίλες, που είναι ένα πράγμα το οποίο ευτυχώς το έχουμε προσπεράσει. Λοιπόν, αυτοί οι τρεις άξονες κατά βάση κατ' ουσίαν απασχολούν εμάς στην αστυνομία. Όλα τα άλλα υπάρχουν και άλλες υπηρεσίες. Δεν είχαμε βοήθεια βέβαια από άλλες υπηρεσίες, νομίζετε. Δημοτική αστυνομία που λέγανε θα μας βοηθήσει, δεν μας βοήθησε κανένας. Έχουμε λιώσει εμείς στο στασίδι του κορονοϊού, λιώσαμε στην αστυνομική. Η δημοτική αστυνομία εδώ στην Αθήνα, πάντως βλέπω κλιμάκια εγώ έξω που κάνουν ελέγχους. Στην Αθήνα. Πολλά. Πολλά. Να σκεφτείτε ότι η άμεση δράση Αττικής έχει σε μόνιμη βάση σε 4 βάρδιες, η κάθε βάρδια 13 περιπολικά, απασχολείται μόνο για COVID. Ερώτηση. Εγώ θέλω να είμαστε και αντικειμενικοί, γιατί και με κυβερνητική ανακοίνωση και εντολή λέει από τη Δευτέρα θα είναι όπως πρέπει να είναι η έλεγχη. Αφήνει ένα περιθώριο Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, σου λέει έχω το χαρτί εγώ, ας είμαι σε τηλεδιάσκεψη. Γι' αυτό είμαστε ίσως λίγο πιο χαλαρά τώρα. Ναι, ναι, ναι. Τη Δευτέρα εγώ τώρα για να μετακινηθώ, εγώ, ο Βασίλης ο Σκουρής, εσείς, αν δεν έχετε υπηρεσία, τι χαρτί πρέπει να κουβαλάτε για να βγείτε έξω και να κουβαλάει ο κόσμος, πώς θα κινηθούνε? Από το covid.gr πρέπει να έχετε κατεβάσει κατευθείαν από το επίσημο site το χαρτί, το οποίο πλέον θα γράφει αναλυτικά το πού θα μετακινηθείτε, πότε θα μετακινηθείτε και ποιες ώρες θα κάνετε. Ναι. Θα είναι το επίσημο χαρτί. Αν δεν έχετε αυτό το επίσημο χαρτί, είστε παραβάτης και θα υποστείτε το πρόστιμο. Και θα πρέπει να έχω και από την Εργάνη χαρτί που θα λέει ότι δεν είμαι σε τηλεργασία. Αυτό είναι το συνένα που έχουν βάλει τώρα. Το χαρτί από την Εργάνη που δεν υπήρχε. Ούτε στο πρώτο lockdown, ούτε στο δεύτερο. Άρα εκεί ίσως να δούμε από Δευτέρα αν θα κινηθεί ο κόσμος. Λοιπόν, αυτό λοιπόν κάνει τώρα μία ερώτηση μόνο. Με εσάς, με τα rapid test, γιατί δεν παίρνετε παραπάνω μέτρα για να προστατευτούν οι αστυνομικοί? Και το λέω γιατί πρωτίστως είστε εκπρόσωπος συνδικαλιστής των αστυνομικών. Τι να κάνουν οι αστυνομικοί? Να προστατευτούν. Τώρα δεν μπορώ να γελάσω γιατί είμαστε στην τηλεόραση. Αλλιώς θα δείχνα τα δόντια μου σε όλο τον κόσμο από το γέλιο που θα ρίχνα. Μάθατε τι έγινε σήμερα? Τι έγινε? Επικίνδυνο και ανθυγιεινό. Η αστυνομική εδώ πέρα με τον κύριο Σαδήμα, πόσες φορές τα έχουμε πει? Και παίρνει ΑΔΑΕ. Ανεξάρτητη διαρχή δημοσίων εσόδων. Ναι. Παίρνει επικίνδυνο και ανθυγιεινό με νομοσχέδιο που κατατίθεται τώρα. Έχουμε βγει όλοι στα κάγκελα. Μπείτε λίγο στην Ιντερνετ να δείτε τι γίνεται. Παίρνει η υπηρεσία του κυρίου Πιτσελή, αυτή που μας δίνει και τα πρόστιμα. Λέτε για τα πρόστιμα, τώρα. Όχι τα πρόστιμα μόνο, εντάξει. Που γράφει όσους φοροδιαφεύγουν. Συγγνώμη. Και γιατροί και νοσηλευτές και εσείς όχι? Δεν το είδαμε το νομοσχέδιο. Μας δίνετε ίδιες τώρα, κύριε Μπαλάσκα. Όχι. Μα όχι, γι' αυτό να ρωτήσω, δηλαδή μπαίνει. Ενώ δίνουμε μια μάχη απίστευτη όλο το διάστημα αυτό του κορονοϊού. Για τους γιατρούς και τους νοσηλευτές να μπουν στα βαρέα και ανθυγιεινά. Και λέμε, εγώ δεν το συζητάω ότι πρέπει να μπουν οι αστυνομικοί. Σαφώς και πρέπει να μπουν στα βαρέα και ανθυγιεινά. Και μπαίνουν οι πάλι της ΑΔΕ. Και του πρώην ΔΟΕ, για να ξανανόμαστε. Να σας το πω με δύο λόγια. Πείτε το γιατί να κλείσουμε. Δεν το είδαμε πάντως, όντως. Κοιτάξτε, με δύο λόγια. Εμείς εδώ και 30 χρόνια, λόγω του ότι έχουμε πάνω από 130 νεκρούς μετά την ενοποίηση, ζητάμε να χαρακτηριστεί και όχι εμείς, και όλοι οι δημοσιογράφοι, οι πολίτες, όλοι το ξέρουν, το επάγγελμά μας σαν επικίνδυνο και ανθυγιεινό. Όλες οι κυβερνήσεις, πεισματικά, χωρίς να ξέρουμε γιατί, γιατί πολλές φορές δεν έχει και πάρα πολύ μεγάλο δημοσιονομικό κόστος, μας αρνούνταν. Τι έρχεται τώρα? Έρχεται η κυβέρνηση τώρα, ο κύριος Σταϊκούρας, και περνάει μέσα σε ένα νομοσχέδιο μία πίτα που γράφει επικίνδυνο και αντιγυνό για την ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων. Και μακάρι, κύριε Μπαλάσκα, μακάρι να είναι η αρχή. Ερωτώ, κύριε Σαδήμα, αυτά ο κύριος Πρωθυπουργός, ο κύριος Μητσοτάκης, είχαμε κάνει συνάντηση στην οποία ήμουνα και εγώ παλαιότερα το 2017. Τα είχαμε ξεκαθαρίσει με τον Πρωθυπουργό όταν ήταν αντιπολίτευση. Απλώς, ακούστε ένα λεπτό. Έχετε απόλυτο δίκιο, το έχουμε πει πολλές φορές. Μακάρι να είναι η απαρχή για να μπείτε κι εσείς μέσα. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε. Ανανοούμε το ραντεβού μας. Να ξέρετε, από Δευτέρα εδώ θα είμαστε και θα είμαστε σκληροί κριτές να δούμε τι κίνηση υπάρχει έξω στους δρόμους. Έτσι. Λοιπόν, και δεν είχα κάνει τον Μπαλάσκα. Θα μου επιτρέψει για τον διατάφτα να πω ότι μέχρι αυτή που ήρθα εγώ τη στιγμή εδώ πέρα, δείχνει ο κόσμος ότι έχει απειθαρχία.
να κάνουμε όλοι μαζί μια έκκληση στον κόσμο, τουλάχιστον να πειθαρχήσει αυτό το lockdown, γιατί το πρόβλημα θα είναι πολύ μεγάλο. Και να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε να καλησπερίσουμε, που πάμε σε διάλειμμα, τον κύριο Θάνο Τσαγκαρίνο, Γενικός Γραμματέας του Εμπορικού Συλλόγου Αθηνών. Μέσα στα ρούχα. Ο άνθρωπος με σταυρωμένα τα χέρια. Θα έρθουμε σε λίγο. Μια εικόνα χίλιες λέξεις. Η κυρία Νίκη Κωνσταντινού, πρόεδρος καταστηματαρχών εστίασης και διασκέδασης. Καλησπέρα σας. Των ποιών. Των κέντρων εστίασης και διασκέδασης. Τώρα σε λίγο θα τα πούμε. Και επίσης ο Νίκος Καλάκος είναι στο διπλανό στούντιο. Ερχόμαστε σε 2-3 λεπτά. 2-10-34-89-008. Καλησπέρα κύριε Καλάκο. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, βλέπω είστε ασορτήστε. Μια γραβάτα πάνω κάτω. Τι γίνεται. Είστε λοιπόν. Μοντελάκια. Και πάμε. Email πιεστήριο papakikontratsanet.gr. Επιστρέφουμε σε 2 λεπτά. Λοιπόν, επιστροφή επί του πιεστηρίου. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για τα πολλά, πολλά μηνύματα. Και σήμερα θα δούμε σε πολύ λίγο. Τα περισσότερα βέβαια για τον κύριο Καλάκο. Θα δούμε σε πολύ λίγο. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως τη συζήτησή μας τώρα. Και να πάμε λίγο να ξεκινήσουμε με τον κύριο Τσαγκάρη, μιας και είναι εκεί με το πλούσιο εμπόρευμά του. Και να τον ευχαριστήσουμε. Είναι σε ένα από τα καταστήματά του. Καλησπέρα. Κύριε Τσαγκάρη, μας ακούτε? Καλησπέρα και στους δυο σας. Να είστε καλά. Ο Γενικός Γραμματέας του Εμπορικού Συλλόγου. Λοιπόν, πλούσιο μακάρι να ήταν άδειο άνθρωπος, να το είχε πουλήσει. Αυτό πήγα να πω. Μια εικόνα, χίλιες λέξεις και πράγματι είστε με σταυρωμένα τα χέρια. Είστε εγκλωβισμένοι. Και μάλιστα όταν μιλήσαμε νωρίς το απόγευμα, μου λέγατε τώρα δειγματολογώ, μου λέτε. Προσπαθώ να δω τι θα κάνω. Τι θα κάνετε, πού βρισκόμαστε? Διασωληνωθήκαμε. Η σεζόν για μας τελείωσε. Όλο το εμπόρευμα που βλέπετε και αυτό που δεν βλέπετε είναι αδιάθετο. 70 μέχρι 80% του εμπορεύματος το οποίο είχαμε προμηθευτεί για αυτή τη σεζόν έμεινε αδιάθετο. Και να φανταστείτε ότι αυτή την περίοδο εμείς δειγματιζόμαστε στις συλλογές των μπραντς εδώ που έχουμε για τον επόμενο χειμώνα με την ψυχή. Όλο αυτό το εμπόρευμα απαξιώθηκε. Ψάχνουμε να βρούμε πού θα το αποθηκεύσουμε, γιατί είναι πάρα πολύ μεγάλος ο όγκος του, και θα γίνει μια ρευστοποίηση χωρίς κέρδος μέχρι 20, περίπου το Φεβρουάριο του 2022. Του χρόνου θα πουλούνται αυτά του χρόνου. Στη μισή τιμή. Γιατί θα θέλουν τα νέα μοντέλα. Χωρίς κέρδος. Να ρωτήσω και κάτι ακόμα που είναι απολύτως λογικό. Με τι λεφτά θα πάρετε τις ανοιξιάτικες και τις καλοκαιρινές? Γιατί αυτά είναι που φαν. Πάει σε λίγο καιρό, μπαίνουμε το Μάρτιο. Πάει, τελειώσαμε. Να είμαστε ξεκάθαροι. Το θέμα δεν είναι με τι λεφτά θα πάρουμε. Υπάρχει πίστοση από τους προμηθευτές μας. Αλλά εφόσον τους πληρώσουμε, αυτό το εμπόρευμα. Εγκαίρο. Αυτό λέμε με τη λεφτά. Αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να πληρωθεί. Γιατί έτσι όπως έχουν μετατοπιστεί οι επιταγές Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο. Και εάν και οι προμηθευτές δεν πάρουν χρήματα, το έχουμε ξαναπεί αυτό, δεν έχουν λεφτά να φέρουν το εμπόρευμα να το παραδώσουν. Ή δεν θέλουν να το παραδώσουν για να πιστώσουν δύο φορές τον ίδιο πελάτη. Εάν δεν υπάρξει μια στοχευμένη επιστρεπτέα προκαταβολή στις κλειστές επιχειρήσεις, που να φτάσει μέχρι το 50% των αγορών της σεζόν που έχει να γίνει προκειμένου της κυβερνήσης. Δηλαδή από τιμολόγια 28 που περάσαν μέχρι το Δεκέμβριο, δεν υπάρχει περίπτωση οι επιχειρήσεις θα κλείσουν. Δεν έχουν εμπόρευμα. Η πολιτική. Γραμματέα, επιστρεπτέα να είναι αυτή η προκαταβολή ή μη επιστρεπτέα, για να είμαστε και δίκαιοι και τώρα. Ας είναι και επιστρεπτέα. Άλλο η βοήθεια της μη επιστρεπτέας. Αλλά ας είναι και επιστρεπτέα. Να υπάρχει ρευστότητα να κινηθούν. Μισό λεπτό, κύριε Τσαγκαρή. Αν εσείς βάζετε αυτό το πλαίσιο, που πείτε δουλέψατε και ένα μήνα όπως δουλέψατε, η κυρία Κωνσταντίνου, που είναι πρόεδρος των καταστηματαρχών εστίασης και διασκέδασης, έτσι, και μας ακούει και δεν είναι δίπλα μας τώρα εδώ στο παράθυρο, τι να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί μας δίνετε γέφυρα και καλώς κάνετε και λέτε αυτό πρέπει να γίνει στο δικό σας χώρο. Ορίστε. Να με συγχωρέσετε λίγο να πω ότι αυτή τη στιγμή, λόγω της πληρωμής που πρέπει να γίνει του αδιάθετου εμπορεύματος, νομίζω ότι το λιανικό εμπόριο βρίσκεται στη δυσχερέστερη κατάσταση. Εγώ 40 χρόνια που έκανα αυτή τη δουλειά, δεν έχει ξανατύχει αυτό το πράγμα. Όλο το εμπόρευμα αυτό πρέπει να πληρωθεί με ποιον τρόπο. Αν δεν βρει η πολιτεία να περάσει μια ρευστότητα στις επιχειρήσεις, νομίζω θα υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα κι αλλού, αλλά τώρα ήρθαμε εμείς
στη δυσμενέστερη κατάσταση. Μας, να ακούσουμε την κυρία Κωνσταντίνου, να τη βάλουμε στην παρέα μας, κύριε Καλοκαιρινέ. Αυτό φορά και παπούτσια και αυτό, άλλα. Τα πάντα, όλο το λιανικό μπορεί, αυτό είναι όπως το περιγράφει ο Τσαγκάρης. Κυρία Κωνσταντίνου, σας ευχαριστούμε θερμά που είστε και σήμερα πάλι μαζί μας. Εγώ σας ευχαριστώ για το βήμα που μου δίνετε για άλλη μια φορά. Να είστε καλά. Έχει αλλάξει κάτι αφενός και αφετέρου? Τα κλειδιά που συγκεντρώσατε χθες, τι τα κάνατε? Τα βράσαμε στις κατσαρόλες, στις άδειες. Γιατί δεν είναι για κάτι άλλο η κατάσταση? Καταρχάς να καλησπερίσω και το γενικό. Mm-hmm. Καταλαβαίνουμε και στο ακέραιο αυτό που θέλει να πει. Δεν ξέρω αν έχει σημασία ή αν μπορούμε να μετρήσουμε ποιος είναι χειρότερα. Είναι τόσο άσχημα για όλους μας που δεν ξέρω πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί. Ως προς τα εμπορεύματα που ακούω, ότι του χρόνου θα πουληθούν στη μισή τιμή, να πω μόνο το εξής, όχι απλά το καταλαβαίνουμε. Εμείς πρέπει να πληρώσουμε προϊόντα πρώτης ύλης που τις πετάξαμε κιόλας. Mm. Αυτό να δείτε πόσο ζόρι είναι. Και εμείς δεν θα έχουμε πίστοση. Και όντως η επιστρεπτέα θα μπορούσε να μας βοηθήσει. Και αυτό που μας δημιουργεί ένα άγχος αυτή τη στιγμή είναι ότι μέχρι τώρα η επιστρεπτέα, επειδή κλείνουμε και ένα χρόνο με τέτοια προβλήματα, έχει σχέση με το τι δηλώναμε το 19. Τώρα με τι κριτήρια θα δοθεί? Τώρα και αυτό τα εστιατόρια τα έχουμε κουβεντιάσει και περισσότερες φορές. Τα κέντρα διασκέδασης έτσι περνάνε ντούκου, αλλά είναι πολλά, δεν είναι λίγο το πράγμα. Και χιλιάδες άνθρωποι που δουλεύαν σε αυτά, που επίσης είναι σε πολύ δυσμενή θέση. Ο κύριος Ζερβουδάκης, ο τραγουδιστής από Θεσσαλονίκη, λέει ότι μαζεύανε τρόφιμα και τα δίνανε σε καλλιτέχνες οι οποίοι και στις ορχήστρες, δεν κύριε, είχαν έτσι, δουλειά. Ναι, και κάποιοι καλλιτέχνες πέσουν ότι κρατήσαν κάτι, οι ορχήστρες τους. Οι ορχήστρες, τι να κάνουν, οι παρακαδόροι τι να κάνουν, ο κόσμος και άλλοι. Ναι. Τα κορίτσια που πουλούσαν λουλούδια, ο φωτισμός, ο ηχολήπτης. Βέβαια. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι δουλεύαν στα μαγαζιά μας. Εμείς έχουμε κλειστά αυτού του είδους τα μαγαζιά. Αυτοί οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή δεν έχουν να φάνε. Αυτά πραγματικά δεν έχουν δουλέψει καθόλου από πέρυσι το Μάρτιο ουσιαστικά καθόλου. Αυτά τα μαγαζιά. Όλοι οι Έλληνες μουσικοί που παίζαν στις ταβέρνες μας, στα μπαράκια μας, στις μουσικές σκηνές μας, αφού είναι κλειστά αυτά τα πράγματα, δεν έχουν ψωμί. Και μπήκαν σε μία ενίσχυση υποτιθέμενη μόλις τελευταία. Από την κυβέρνηση, κυρία Κωνσταντίνου, από την κυβέρνηση έχετε κάποια ενημέρωση? Έχετε μείνει μόνο στις ανακοινώσεις της Δευτέρας και της Παρασκευής του Πρωθυπουργού μετά τη συνάντηση που είχε με κάποιους εστιατόρους ο κύριος Μητσοτάκης? Ας είχε αυτή η συνάντηση. Αυτά βέβαια που ακούσαμε στη συνάντηση δεν μας νοιάζει αν θα είμαστε εμείς. Μας ενδιαφέρει να ακούσουμε πραγματικά σοβαρά πράγματα. Ακούσαμε σήμερα σε ένα κανάλι και έναν συνάδελφό μας με τηλεοπτική προβολή ιδιαίτερη να λέει ότι φθήνιναν και τα προϊόντα, οι πρώτες ύλες. Θέλω να μάθω από πού τις προμηθεύεται να πάνε. Όχι για να δοκιμαστούμε στην πειραγμένη κουζίνα όπως πρότεινε, αλλά γιατί αν μπούμε μέσα στα μαγαζιά να μαγειρέψουμε, ξέρετε πόσους γειτονές μας ταΐζαμε. Και καλά κάναμε. Και τώρα δεν μπορούμε να το κάνουμε. Αν να μαγειρέψουμε κάτι. Και εσάς και τους άνθρωπους σας. Ακούσαμε κάτι τραγικά πράγματα. Ένας από τους 8-9 συναδέλφους μας που πήγαν στον Πρωθυπουργό μίλησε και για το πιστοποιητικό εμβολιασμού. Είπανε πόσο καλά τα πήγανε. Δεν μπορώ να τα καταλάβω αυτά τα πράγματα. Αν ανοίξουν τα μαγαζιά, θα θέλετε πιστοποιητικό εμβολιασμού για να μπει ο άλλος μέσα, για να φάει? Εγώ προσωπικά πιστεύω και το διοικητικό μας συμβούλιο. Δεν νομίζω. Εμείς θέλουμε αυτά τα μέτρα που προβλέπονται φυσιολογικά. Σε όλη την Ευρώπη δεν βρέθηκε ένας να πει ότι τα θέλει. Τώρα εμείς, γιατί να το κάνουμε, δεν μπορώ να το ξέρω. Εμείς είμαστε διασκεδαστές του κόσμου. Τους θέλουμε υγιείς να διασκεδάσουν στα μαγαζιά μας. Γι' αυτό το λόγο τα ανοίξαμε, για να δουλέψουμε, και το προϊόν μας είναι η φιλοξενία. Τίποτα άλλο δεν ξέρουμε. Αλλά τέτοιου είδους πιστοποιητικά είναι που κλείνουμε και 200 χρόνια από την Επανάσταση. Δεν ξέρω αν μπορεί να τα σηκώσει ο οργανισμός μας και σίγουρα δεν θα προτείνουμε να τα σερβίρουμε. Εσείς, κύριε Ας κάνουν αυτό που θέλουν, ναι. Απλά όσο μένουν κλειστά τα μαγαζιά μας, υποφέρουμε. Εδώ τώρα δεν έχει να κάνει ούτε με ποσοστά, ούτε ένα στους δύο, ούτε ένα στους τρεις. Πόσοι θα κλείσουν, αυτό θα φανεί όταν πάμε να ανοίξουμε. Και όντως, πόσοι θα έχουν αντέξει.
Ορίστε. Πόσοι θα έχουν αντέξει αυτό που λέτε όταν θα ανοίξετε. Αυτό. Και πόσους θα μας εφοδιάσουν με πρώτες ύλες. Κύριε Τσαγκάρη. Για το χαμόγελό μας δεν πρόκειται να έρθουν. Θα έρθουν για να φάνε τα φαγητά μας. Αυτά εμείς τα προμηθευόμαστε. Δεν μπορούμε να τους πληρώσουμε αυτά που τους χρωστάμε. Πώς θα μας εφοδιάσουν. Αυτό είναι ένα αναπάντητο ερώτημα που θα κρίνει και τη χρεοκοπία την πρώτη μέρα που θα είναι να ανοίξουν. Εννοείται κρέας, ψάρια, αυτά που σερβίρεται στα μαγαζιά και ποτά κλπ. Βεβαίως, ερχόμαστε σε επαφή και με τους προμηθευτές μας. Τεράστιες επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή, προμηθευτικές, της προμηθευτικής αλυσίδας, καταραίουν. Ακάλυπτες επιταγές υπάρχουν, κυρία Κωνσταντίνου. Ορίστε. Ακάλυπτες επιταγές. Από τις 5-6 Ιουνίου αυτά τα κανόνια που ακούγονται δεν ξέρω πότε έχουν ξανακουστεί. Όλες ακάλυπτες. Γιατί νομίζουμε ότι και τα ενίκια μας όταν ήταν να πληρώσουμε το 60% με κλειστές επιχειρήσεις ή μη κλειστές. Νομίζετε μπορεί μια μικρομεσαία επιχείρηση να το αντιμετωπίσει. Δεν μπορεί. Και μια επιχείρηση ανοίγει για να βιοποριστούμε. Έχουμε και ένα κόστος ζωής. Η επιστρεπτή από την πήρα ένα στους δύο. Για το λόγο που μπορεί να την πήρε ένα στους δύο, δεν καλύπτει ούτε τα έξοδα της επιχείρησης, ούτε τα έξοδα των οικογενειών μας. Και εσείς δεν παίρνετε και το επίδομα των 534 ευρώ. Κύριε Τσαγκάρη, εσείς τι κάνετε με τις επιταγές? Οι επιταγές? Όχι εσείς προσωπικά, ενώ για το λιανεμπόριο. Ναι. Ναι. Να, και εγώ το ίδιο είμαι. Και δυσκολεύομαι πάρα πολύ. Οι επιταγές θα είναι στην κορύφωσή τους για να σφραγιστούν, που ήδη σφραγίστηκαν με το λάθος αυτό που έγινε και ακόμα το ΦΕΚ δεν έχουν δοθεί οδηγίες τράπεζα και σφραγίζονται συνέχεια. Αφού αυτό υποτίθεται ότι υπάρχει απόφαση και έχει λήξει. Όχι, δεν έχει ακόμα οδηγία η τράπεζα και παρουσιάζονται οι επιταγές και σφραγίζονται. Αυτό είναι. Τώρα, θέλω να πω για τις επιταγές. Η κορύφωση των επιταγών. Να ξαναρωτήσω κάτι. Υπάρχει μια απόφαση και δεν πήγε απόφαση αυτή στην τράπεζα, είναι μακριά. Υπάρχει οδηγία στις τράπεζες. Εάν δεν δοθεί οδηγία στις τράπεζες, αν δεν πάρουν οδηγία, δεν λειτουργούν οι τράπεζες. Δεν έχει ανοίξει ακόμα. Άρα δεν έχει πάει, δεν έχουν φάξ να στείλουν δηλαδή. Τι φάξ να πω τώρα, με συγχωρείς. Επειδή όμως με ρωτήσατε, να σας πω ότι η κορύφωση του σφραγίσματος επιταγών θα είναι τον Απρίλιο και τον Μάιο. Αμα το υπονοήσε και η Κωνσταντίνου αυτό, λέει, να δούμε όταν θα ανοίξουμε θα μετρηθούμε πόσοι θα μείνουμε ανοιχτοί. Πτωχαίνουν. Και πτωχαίνουν έναντι των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων. Η Γερμανία πρημοδότησε με 75% το λιανικό εμπόριο στο τζίρο του. Και είπαν όχι σταγόνα-σταγόνα. Εδώ είμαστε σταγόνα-σταγόνα. Με 1.000, 2.000 και 4.000 ευρώ όταν έχει πολύ προσωπικό δεν γίνεται. Οι συνάδελφοι θα ανοίξουν με τα περσινά τους, γιατί δεν θα πάρουν εμπόρεμα από τους προμηθευτές, θα ανοίξουν με τα περσινά τους και μόλις ζευτοποιηθούν θα κλείσουν. Εδώ χρειάζεται να κάνουμε ένα πρόγραμμα. Με 15 Μαρτίου έναρξη πρέπει να έχουν έρθει λεφτά να κάνουμε ένα πρόγραμμα επιβίωσης και διάσωσης των εταιριών μας. Να υπάρξουν τα ενίκια μέχρι τον Ιούνιο. Μια ρύθμιση. Να υπάρξει μια ρύθμιση 120 δόσεων με κούρεμα και όχι αυτό που άκουσα σήμερα ότι παρατάθηκε η αναστολή μέχρι το Δεκέμβριο και μετά θα είναι 24-48 δόσεις με επιτόκιο το 48. Λοιπόν, 8 δόσεις ακόμα. Κύριε Τσαγκάρη. Δηλαδή μέχρι το Δεκέμβριο. Δεν γίνεται αυτό. Κύριε Τσαγκάρη. Εδώ θέλουμε, να το πω αυτό. Πείτε το. Εδώ θέλουμε τη ρύθμιση τώρα να αρχίσουμε να πληρώνουμε κι εμείς αμέσως το κράτος και το κράτος να παίρνει λεφτά. Συζητάμε για ανθρώπους νοικοκυρέους, Βασίλη, όχι μπαταχτσίδες. Άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να πληρώσουν κιόλας, να βρουν να έρθουν οι ρυθμίσεις. Λοιπόν, κύριε Τσαγκάρη, να σας ευχαριστήσουμε. Ανανώνουμε το ραντεβού μας και μακάρι όταν θα τα ξαναλέμε να αραιώνει το εμπόρευμα. Δεν ξέρω με τι μαγικό τρόπο θα γίνει. Θα πάει στην αποθήκη. Α, θα πάει στην αποθήκη. Θα αραιώσει. Μην σα πούμε την επόμενη φορά με τα καλοκαιρινά τώρα. Να είσαι έτοιμο. Θέλω καλοκαιρινά. Η λέξη για κούρεμα του ιδιωτικού χρέου θα είναι λέξη κλειδί για το επόμενο διάστημα. Ανοιξιάτικο τώρα πλέον. Αυτό με κοντομάνικα την άλλη φορά. Άσε τον καιρό που είναι άσχημο. Εσύ πρέπει να είσαι μπροστά. Γραμματέα, κύριε Τσαγκάρη, αυτή η λέξη για κούρεμα του ιδιωτικού χρέου νομίζω θα είναι λέξη κλειδί για το επόμενο διάστημα. Με συγχωρείτε, τι εννοείς και για εκλογές? Όχι, το πάω παραπέρα εγώ. Λοιπόν, κύριε Τσαγκάρη, να σας ευχαριστήσουμε. Ευχαριστώ και εγώ πολύ. Η κυρία Κωνσταντίνου μένει μαζί μας για λίγο ακόμα, αλλά πάμε στον παρωτοκαπνισμένο τώρα
Με συγχωρείτε, Νίκο Καλάκο. Κύριε Καλάκο, έχετε να απαντήσετε σε πολλά ερωτήματα. Πρωτού απαντήσετε, θέλετε να μας πείτε τι έχει αλλάξει, τι έκανε το Υπουργείο πριν μπείτε στο στούντιο, τι ρύθμιση έφερε, μπας και πάρουν ανάσα αυτοί οι άνθρωποι. Αυτό που έλεγε τώρα ο Τσαγκάρης. Την προηγούμενη Πέμπτη, την ίδια περίπου ώρα εδώ, λέγαμε, κύριε Σιανδήμα, ότι έφτασε 1η Μαΐου και είναι αδύνατο να πληρωθούν οι υποχρεώσεις που είχαν συσσωρευτεί και ότι θα πρέπει να υπάρξει άμεσα ρύθμιση. Απόψε, πράγματι, το Υπουργείο Οικονομικών ανακοίνωσε ότι παγώνουν όλες οι υποχρεώσεις προς το ελληνικό δημόσιο μέχρι 31 Δεκάτου του 2021. Ποιους αφορά αυτό το πάγωμα, τους πάντες ή μόνο τους επιχειρηματίες? Πιστεύω τους πάντες, αυτοί που είναι πληττόμενοι και είναι και κλειστοί. Θα δούμε την εγκύκλιο, θα δούμε αύριο τις ανακοινώσεις, θα περιμένουμε τη διάταξη που θα πάει στη Βουλή, τι ακριβώς. Σίγουρα όμως θα καλύπτει τους πληττόμενους και τους κλειστούς. Είναι αδύνατον να μην καλύπτει αυτούς. Για αυτούς. Και έπειτα μετά την 1η πρώτου του 2022 είναι 24 και 48 δόσεις. Έχουν δύο επιλογές σύμφωνα με την ανακοίνωση. Των 24 δόσεων θα είναι άτοκοι και των 48 θα είναι έντοκοι με 2,5%. Οι 120 δόσεις που είναι, που λέγανε? Ναι, δεν ξέρω τώρα, η ανακοίνωση δεν περιλαμβάνει κάτι τέτοιο σήμερα. Μένει σε αυτές τις δύο ρυθμίσεις. Των 24 και των 48. Τον 24... Κυρία Κωνσταντινού, σας καλύπτει εσάς το 24 και 48? Δεν πρόκειται να εισπραχθούν αυτά τα πράγματα. Αυτά τα προϋπολογιζόμενα έσοδα δεν πρόκειται. Αν δεν εξυπηρετήσουν με βιώσιμη λύση πολλών δόσεων και ίσως και διαγραφής ενός πολύ μικρού ή μεγαλύτερου μέρους αυτών που δημιουργούνται και σωρεύονται αυτή τη στιγμή, δεν πρόκειται να εξυπηρετηθούν, διότι δεν θα είναι και ανοιχτές επιχειρήσεις ώστε να καλύψουν τα έξοδά τους. Κύριε Καλιάκο, σε αυτό είναι απόλυτα σωστό όπως ακούγεται. Σου λέει ο άλλος, μάλιστα, πάνε πίσω αυτά, θα πάνε πίσω και οι υπόλοιπες δόσεις της χρονιάς και μετά θα μου πούνε, ενώ είμαι κλειστός ή κι αν ανοίξω, θα ανοίξω με μια πολύ περιορισμένη ζήτηση. Μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει ένας εργαζόμενος που παίρνει όλο αυτό το διάστημα 524 ευρώ και αν η πρώτη του επιλογή θα είναι να πάει στα εστιατόρια και στα κέντρα διασκέδασης την επόμενη μέρα, για να είμαστε απολύτως δίκαιοι. Θέλω να πω και να ανοίξουν. Σήμερα τον κύριο Σταϊκούρα, δεν μπορούμε να τους καλύψουμε όλους. Βλέπουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση τις προβλέψεις για την επόμενη χρονιά, λέει μαύρα και η επόμενη χρονιά, πολύ μακριά από αυτά που λέγαμε. Άρα λοιπόν, έχει δίκιο αυτό το θέμα του κουρέματος του ιδιωτικού χρέους με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο. Πέφτει πάνω στο τραπέζι, τι να του πάρει στα λουνού. Αυτό βέβαια δεν αφορά τη χώρα μας μόνο. Αφορά όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση και όπως ξέρετε, εμείς που είμαστε. Αφορά και τη χώρα μας όμως. Ναι, που είμαστε σε εποπτεία, αντιλαμβάνεστε ότι θα πρέπει να συνενέσει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Όσοι γνωρίζουμε τουλάχιστον την κατάσταση τα τελευταία δύο χρόνια, χωρίς συνένωση Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποκλείεται να γίνει κούρεμα ιδιωτικού χρέους. Αλλά να μην σταθούμε μόνο, το δίκαιο που έχουν αυτοί οι άνθρωποι επαγγελματίες, ότι πρέπει να βρεθεί ένα κεφάλαιο κίνησης που σε 3-4 μήνες που θα ξεκινήσουν, όπως είπε και ο προγραμματέας προηγουμένως, ας μην είναι επιστρεπτέ, αλλά πρέπει να είναι ένα σοβαρό κεφάλαιο για να ξεκινήσουν αυτοί οι άνθρωποι. Στο χέρι τους, να γιατί, κύριε Σεαδήμα, το κράτος βλέπει και την ουρά και τα άλλα προβλήματα. Η μη ίσπραξη των εσόδων και παρακάτω προβλήματα στις πληρωμές. Οι μαύρες τρύπες δημιουργούνται. Πώς θα πληρωθούν οι δημόσιοι υπάλληλοι, πώς θα πληρωθούν οι συντάξεις. Θα σας πω ένα μέγεθος του Ιανουαρίου. Στην κοινωνική ασφάλιση, 323 εκατομμύρια μαύρη τρύπα. Ναι. Δημιουργήθηκε μόνο τον Ιανουάριο. Αν δεν είχαμε όλα αυτά, με συγχωρείτε, δηλαδή καλύφθει... πώς τα είχαμε έσοδα κανονικά στην κρίση, κύριε Καλιάκο μου, δεν γίνεται. Ναι, αυτό θέλω να σας πω. Δεν σταματάει το πρόβλημα μόνο στο να ανοίξουν που πρέπει να ανοίξουν αυτοί οι άνθρωποι και να πάρουν ένα κεφάλαιο κίνηση που λέγαμε παλιά για να ξεκινήσουν, ή αλλιώς δεν θα μπορέσουν να ξεκινήσουν και να ανταποκριθούν, τουλάχιστον στη λειτουργία τους. Δημιουργούνται και μια σειρά από προβλήματα παρακάτω, που πρέπει πάλι το κράτος να έρθει και να καλύψει όλα αυτά τα ελλείμματα. Ναι, αυτό πρέπει να κάνει. Έτσι όσο γίνεται. Υπάρχει δανεισμός, το κάνει. Ένα παράδειγμα, κύριε Καλιάκο, δεν κάνουμε πολιτική αντιπαράθεση εδώ, αλλά όχι, έχει ένα ενδιαφέρον. Εκείνο το Ταμείο Ανάκαμψης που έχει πάει από πέρυσι, έχει ξεκινήσει σε καιρό πανδημίας. Πούντο! Πότε θα έρθουν αυτά να στην οικονομία? Εδώ δεν μπορεί η Ευρώπη να βρει τα εμβόλια ακόμα για να κάνουμε. Μην τα δικαιολογούμε όμως, άλλως κάτι πρέπει να γίνει. Ναι. Γιατί μετά ο κόσμος
Όχι απλώς θα γίνει αντιευρωπαϊστής. Καταλαβαίνετε τι θα γίνει σε αυτή την ιστορία. Πιστεύω ότι αυτά είναι προβλήματα που η χώρα δεν μπορεί να λύσει μόνη της. Μόνη της δεν μπορεί, αλλά πρέπει να συμβάλλει η χώρα για να λύσει. Πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός συμβάλλει σε αυτό. Κατά καιρούς βλέπουμε και αυτή η χώρα δεν έχει και μόνο αυτά τα προβλήματα. Βλέπουμε τους γειτόνους μας, έχουμε και άλλα προβλήματα εξοπλιστικά τα προβλήματα και τέτοια. Ξέρουμε. Το θέμα είναι ότι ακριβώς έχουν σωρευτεί πάρα πολλά προβλήματα. Είναι μια δύσκολη περίοδος. Ας ευχηθούμε όλοι ότι και η Ευρώπη θα είναι πιο γρήγορη για να μπορέσουμε να ξεφύγουμε από αυτό το δύσκολο. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω μονάχα ότι ο κύριος Γιάννης από την Κεσαριανή, την περιοχή στη γειτονιά σου, λέει: οι τράπεζες επιβεβαιώνουν αυτό που λέει ο γραμματέας του Εμπορικού Συλλόγου με τις επιταγές. Δεν έχουν πάρει καμία εντολή και σφραγίζουν συνεχώς επιταγές. Με ό,τι αυτό σημαίνει το επόμενο διάστημα. Το αμέσως επόμενο διάστημα. Αυτό, κύριε Γαλιάκου, κύριος... πού μπορεί να οφείλεται. Υπάρχει μια απόβαση. Είναι εδώ και ένας μήνας περίπου. Λιγότερο από ένα μήνα, λίγο λιγότερο από ένα μήνα. Δεν μπορεί να πάει αυτή η απόβαση στις τράπεζες από την κεντρική. Τουλάχιστον από ό,τι ξέρω είναι μεμονωμένες περιπτώσεις. Δεν ξέρω αν οι εκπρόσωποι. Αν έχουν... είναι μαζικές, λέτε. Ναι, δεν είναι μαζικές. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο. Γιατί υπάρχει μια απόφαση να επιστραφεί και το, τα 20 κόσμο. Ευρώ που χρέωναν σε αυτούς που είχε γίνει. Ναι. Και κάποιες τράπεζες άρχισαν να τα επιστρέφουν. Αλλά δεν ξέρω μεμονωμένες περιπτώσεις. Κοιτάξτε, στην Ελλάδα ζούμε. Εδώ πας έναν υπάλληλο, παίρνεις μια απάντηση, πας στον παρακάτω δίπλα και παίρνεις άλλη απάντηση. Όχι, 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 με συγχωρείτε. Άμα είναι να σου πάρει λεφτά η τράπεζα, μια χαρά έρχεται σε όλους. Ναι, δεν υπάρχει εξαίρεση. Και εσείς βρήκατε και πολλούς υπαλλήλους, γιατί δεν τους ψάχνουν. Από ότι πας στον παρακάτω αυτή την περίοδο. Λοιπόν, ο κ. Κωνσταντίνος από την Πρέβεζα, όλη η δικιά σου περιοχή σήμερα, Βασίλη. Έτσι, ναι, λοιπόν. Ναι, ναι. Λέει ρε παιδιά, γιατί δεν καταργεί το φόρος επιτιδεύματος και το 2021. Γιατί ναι, αυτό είναι ένα πρόβλημα μεγάλο. Για τα μπλοκάκια λέει που δεν έχουμε κόψει τίποτα, λέει να πληρώνουμε. Είναι ένα πράγματι πρόβλημα μεγάλο. Εγώ προσωπικά ξέρω ότι το εξετάζει αυτό η κυβέρνηση. Είναι λεφτά όμως. Είναι πολλά, ένα χαράτσι, ναι, είναι πολλά τα λεφτά. Είναι ένα χαράτσι που έστω για φέτο όπως πρέπει να ανασταλεί. Μάλιστα. Τουλάχιστον όπως έγινε με, τη, με την. Που είπαν προηγουμένως με το αλληλεγγύη, φορά αλληλεγγύης που ανεστάλλει για το 2021 στο ιδιωτικό τομέα. Η κυβέρνηση λέει ότι αυξήθηκαν οι μισθοί τώρα με αυτό που περιγράφεται τώρα τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο θα δούμε ακόμα παραπάνω τους μισθούς. Ναι, είναι μια δύσκολη χρονιά που δυστυχώς θα χρειαστεί να δανειστούμε και άλλα χρήματα να εκτοξευθεί το χρέος γιατί έπειτα θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε το θηρίο του χρέους. Ήδη έχουμε φτάσει στο 210%. Λοιπόν, αυτό έχει να κάνει σε σχέση με το ΑΕΠ που έχουμε. Όσο ναι, πέφτει βέβαια. Η κατανάλωση, τόσο θα αυξάνει ακριβώς. Το χρέος. Άμα ανεβεί το επίπεδο, θα πέφτει και το χρέος. Κοιτάξτε, η μη λειτουργία της οικονομίας δεν έχει δημιουργήσει και άλλες τρευλώσεις. Ναι. Βλέπετε ότι αυξάνονται οι καταθέσεις. Το Δεκέμβριο αυξήθηκαν 4,3 δις καταθέσεις. Από πού λέτε, κύριε Γαλιάκο, ότι αυξάνονται από αυτά από που παίρνουν 534 ευρώ. Όχι. Από αυξάνονται πού? Από συνταξιούχους που παίρνουν κάποιο επίπεδο σύνταξη που δεν μπορούν να καταναλώσουν. Να πω εγώ από πού αυξάνονται. Από επιστρεπτές προκαταβολές. Το έχω ψάξει. Λίγο. Ναι. Για κάτσε να ακούσουμε το σκουρί, για περιμένε. Για εγώ. Βασίλη. Και για εγώ. Βασίλη. Ένα και... μεγάλο μέρος δανείων που δίνει η τράπεζα σε επιχειρήσεις μένουν σε καταθέσεις. Και επιστρεπτές προκαταβολές, δεν μιλάω για το επίπεδο της εστίασης. Ναι, μένουν και επιστρεπτές μένουν. Μένουν στις τράπεζες. Μεγάλα ποσά, έχει δίκιο ο Καλάκος. Αυτοί που έχουν πάρει μεγάλα ποσά μένουν. Ναι, κύριος, αλλά μετά θα πρέπει να πληρώσουν. Τι είπατε, κυρία Κωνσταντινού. Μπορώ να πω κάτι. Βεβαίως, να κλείσουμε κιόλας. Ναι. Η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα δίνει κάποια χρήματα για τον COVID. Επειδή όμως δεν υπάρχει μία. Δεν απευθύνεται μόνο σε ένα έθνος, σε ένα κράτος. Περνάνε μέσα από τις εμπορικές, τις συστημικές τράπεζες. Αυτές δίνουν απαραίτητο τα χρήματα σε μη επισφαλείς πελάτες. Εμείς το 95% είμαστε επισφαλείς πελάτες. Πλέον. Οπότε, κατά αυτόν τον τρόπο, οι ισχυρές επιχειρήσεις κάνουν το εξής. Ή καταθέτουν ή αν είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο, αγοράζουν τις ίδιες τους τις μετοχές. Γι' αυτό καλά και βλέπουμε κάνετε κάτι... και τα λέτε, γιατί εδώ πέρα έχουμε πολλές ταχύτητες, δεν έχουμε δύο ταχύτητες. Είναι... Κύριε Καλάκο, μία ένα τελευταίο ερώτημα. Είναι πολλά, αλλά λέω αυτό γιατί είναι πολύ τεκνη μητέρα. Είμαι εργαζόμενη εκπαιδευτικός, λέει η κυρία Βάνα, και έχω διοριστεί τον Νοέμβριο του 88. Έχω 4 παιδιά. Από το 90 στο 2001 γεννημένα, 4 παιδιά. Μπορώ να φύγω στη σύνταξη μετά το 2021 χωρίς όριο ηλικίας. 88, αν υπολογίσουμε, έχει δηλαδή 32 χρόνια. Ναι. Αν τα βγάζω 32 καλά. 32 στα 33 από έφευμα στο 21, ναι. Ναι. Μπορεί να φύγει σε σύνταξη μειωμένη. Μειωμένη. Αυτό ήθελα να ακούσει. Λοιπόν, ένα άλλο ερώτημα, κύριε Καλιάκο, που τώρα βλέπω εδώ. Υπάρχει θέμα με τους συμβασιούχους. Έχουμε κάτι από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Μιλάτε για τον ΕΦΚΑ. Όχι, μιλάω για το θέμα των μονιμοποιήσεων και των αναδρομικών.
Δεν έχετε κάτι υπόψη σας τέτοιο? Όχι, ξέρω ότι κάποιοι συμβασιούχοι του παρελθόντος, τον ΕΦΚΑ ειδικά, 150 άτομα περίπου, που δικαιώθηκαν δικαστικά, επιστρέφουν. Στην εργασία τους. Μάλιστα. Σημαντικό είναι και αυτό. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε και τον Νίκο τον Καλάκο, τον πρώην Γενικό Διευθυντή στο Ενίο Ταμείο Επικουρικής Ασφάλισης και των ΕΦΑΠΑΞ Παροχών και την κυρία Κωνσταντίνου, εκπρόσωπο των εστιατόρων και των κέντρων διασκέδασης. Να είστε καλά. Λοιπόν, για πάμε τώρα να συνδεθούμε με τον Παύλο Μαρινάκη, τον πρόεδρο της ΟΝΕΔ, και την κυρία Τάνια Καραγιάννη, αναπληρώτρια εκπρόσωπο τύπου του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα και στους δυο σας. Καλησπέρα. Ευχαριστώ λοιπόν, για την πρόσκληση. Εμείς σας ευχαριστούμε και έχουμε και μια γυναίκα στην παρέα μας, Βασίλης Κουρή, έτσι να μην είμαστε τρεις άνδρες, μια γυναίκα. Λοιπόν, για πάμε να ανοίξουμε τη συζήτησή μας, γιατί ο λόγος τουλάχιστον της σημερινής πρόσκλησης έχει να κάνει και με την πορεία που βρίσκεται αυτή την ώρα σε εξέλιξη, κύριε Μαρινάκη, έξω από τη Βουλή, στην πλατεία Συντάγματος. Είναι φοιτητές, δεν ανήκουν στην ΟΝΕΔ, άλλων παρατάξεων, οι οποίοι είναι απέναντι στο νομοσχέδιο που φέρνει η κυβέρνηση. Και δεν έχει να κάνει και ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει ευρύτερες αλλαγές. Γιατί όλοι στο δημόσιο λόγο στεκόμαστε στην πανεπιστημιακή αστυνομία. Έχει να κάνει με το όριο εισαγωγής και άλλες αλλαγές στα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Θα μας πείτε βέβαια εσείς γιατί αστηρίζετε αυτό το νομοσχέδιο. Εγώ θέλω να κάνω όμως ένα ερώτημα άλλο. Τα υπόλοιπα κόμματα το στηρίζουν ή μόνο Νέα Δημοκρατία θα ψηφίσει αυτό το νομοσχέδιο και την πανεπιστημιακή αστυνομία? Αυτό είναι καλύτερο να ρωτήσετε τα υπόλοιπα κόμματα. Ναι, εμείς δεν στηρίζουμε απλά, κύριε Σχιαδήμα, το νομοσχέδιο. Πολλά από αυτά που λέει το νομοσχέδιο είναι προτάσεις μας διαχρονικές και μάλιστα ειδικότερα για την πανεπιστημιακή αστυνομία και τον έλεγχο εισόδου έχουμε κάνει ειδική καμπάνια τους τελευταίους μήνες. Εγώ θα ήθελα να πω, για να μην αδικήσω το θέμα με αυτούς οι οποίοι διασπείρουν τον κορονοϊό σήμερα στους δρόμους. Θέλω να πω ότι σήμερα δεν συγκρούστηκαν κόμματα στη Βουλή. Σήμερα συγκρούστηκε στη Βουλή το χθες με το αύριο. Και το αύριο, γιατί αυτό ποιος το ξεκινήσω, καθορίζει, κύριε Μαρινάκη, ότι είναι το χθες? Το λέτε μόνο σας? Είναι δική μας. Και βάζει τον εαυτό σας το αύριο και βάζει τους άλλους στο χθες. Ναι, μπορεί να κάνω λάθος, κύριε Σκουρή, αλλά είναι δική μου άποψη. Ναι, αλλά αυτό λέω. Συγκρούστηκε έχοντας περάσει από τα ελληνικά πανεπιστήμια, έχοντας φοιτήσει 5 χρόνια, έχοντας χάσει 2 εξάμηνα, έχοντας πάει 3 φορές στο νοσοκομείο να επισκεφτώ μέλη της οργάνωσης που έχω την τιμή να είμαι πρόεδρος, της ΟΝΕΔ, έχοντας δει να γίνονται εκδηλώσεις για 100 χρόνια πανεπιστημίων σε ξενοδοχεία, αναγορεύσεις επίτιμων καθηγητών σε ξενοδοχεία και σε εξωτερικούς χώρους, έχοντας δει καθηγητές μου όταν ήμουν πρώτο έτος και τον Πρίτανη του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης να χτίζεται, έχω κάθε δικαίωμα να πιστεύω ότι όλο αυτό είναι το χθες, τα συνθήματα, όλα αυτά που μας πάνε πίσω, όλες οι παθογένειες των πανεπιστημίων που διαπερνούσαν οριζόντια και κάθετα και εκπροσωπούνταν κυρίως από έναν πολιτικό χώρο. Και θεωρώ ότι το αύριο είναι ένα σύγχρονο, ασφαλές ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο, το οποίο δεν εκπροσωπείται κανονικά από ένα κόμμα ή ένα πολιτικό χώρο. Είναι ένα πάγιο αίτημα του συνόλου της ελληνικής κοινωνίας, κάτι που σε άλλες χώρες ήταν, είναι και θα έπρεπε να είναι και σε εμάς αυτονόητο και τόσα χρόνια δεν ήταν. Μάλιστα. Δεν θεωρώ λοιπόν ότι είναι ένα κομματικό ζήτημα, δεν θεωρώ ότι συγκρούονται κόσμοι, πολιτικοί, ιδεολογικοί. Αν για να τρέξουμε λίγο τη συζήτηση, να πάμε στην κυρία... Θεωρώ λοιπόν ότι γίνεται το ελάχιστο και το αυτονόητο. Και θα σας πω και κάτι, ως προς αυτούς που μου είπατε, κύριε Σχιαδήμα, που είναι στους δρόμους σήμερα. Όλοι αυτοί που είναι στους δρόμους δεν ασκούν, όπως λένε κατ' επίφαση, ένα δημοκρατικό τους δικαίωμα, γιατί απουσιάζουν από οποιοδήποτε διάλογο για την παιδεία, ούτε θέλουν το καλό των πανεπιστημίων. Μπάχαλο προσπαθούν να προκαλέσουν. Λοιπόν, για να ακούσουμε την εκπρόσωπο τώρα του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί σας παρακολουθεί υπομονετικά και σας ακούει. ΣΥΡΙΖΑ και αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης που λαμβάνει το ρίσκο για να γεμίζουν οι ΜΕΘ. Λοιπόν, και να ξέρουμε και τι γίνεται. Φαντάζομαι θα ξεκινήσετε ίσως και από το τελευταίο θα απαντήσετε και θα ήθελα να ξέρω αν μας συμφωνείς, Βασίλη. Βλέπω και όλα στο τελευταίο ΣΥΡΙΖΑ. Λέει ναι στη φύλαξη των πανεπιστημίων, έτσι, αν δεν κάνω λάθος εγώ. Κυρία Καραγιάννη. Λοιπόν, κύριε Σχιαδήμα, νομίζω ότι καταρχάς είναι σαφές ότι για την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας η απάντηση σε κάθε ερώτημα πια είναι γνωστό σε όλους πλέον. Ότι η απάντηση σε κάθε ερώτημα είναι η σύσταση ενός νέου αστυνομικού σώματος και μάλιστα σε μια χώρα που είναι η τρίτη σε ολόκληρη την Ευρώπη σε αναλογία αστυνομικών ανά 100.000 κατοίκους. Αντιμετωπίζει λοιπόν η κυβέρνηση και τα ζητήματα της παιδείας με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που αντιμετωπίζει τα ζητήματα της υγείας και της πανδημίας. Όπως δηλαδή αντιμετωπίζει το ζήτημα της πανδημίας με πρόστιμα και αστυνομική επιτήρηση την ώρα που θα έπρεπε να μεριμνά για την ενίσχυση του ΕΣΥ και της πρωτοβάθμιας για επιδημιολογική επιτήρηση και προσλήψη
έλλειψη γιατρών. Το ίδιο ακριβώς πράγμα κάνει και στα ζητήματα της παιδείας και των πανεπιστημίων. Αντί να αυξάνει, μειώνει τα χρήματα του προϋπολογισμού για τα πανεπιστήμια και αντί να προσλαμβάνει καθηγητές την ώρα που στη χώρα αναλογεί ένας καθηγητής για κάθε 40 φοιτητές, ενώ ο αντίστοιχος ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι ένας καθηγητής για κάθε 14 φοιτητές, προσλαμβάνουν ειδικούς φρουρούς και δημιουργούν αστυνομικά τμήματα μέσα στον χώρο των πανεπιστημίων. Και δεν μπορεί, εν πάση περιπτώσει, να είναι τρελοί οι Πριτάνες και οι φοιτητές που αντιδρούν, ούτε εθισμένοι στη βία, όπως είπε ο κ. Χρυσοχοΐδης, ούτε είναι ΣΥΡΙΖΑ ο κ. Σουφλιάς και ο κ. Φορτσάκης που έχουν αντιδράσει σε αυτή την προοπτική. Εδώ λοιπόν έχουμε πανεπιστήμια τα οποία κατατάσσονται στα 200 καλύτερα πανεπιστήμια παγκοσμίως και η κυβέρνηση, αντί να αναδεικνύει αυτό το γεγονός, αντί να διαφημίζει τα ελληνικά πανεπιστήμια, αντί να επενδύει σε αυτά, επιχειρεί να τα αποδυναμώσει με κάθε τρόπο, ανάγοντάς τα σε άνδρα ανομίας και παραβατικότητας. Και δεν λέμε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα τέτοιου τύπου. Με προλάβατε, γιατί πρόβλημα υπάρχει, έτσι να το παραδεχθούμε αυτό. Είναι σαφές ότι υπάρχει πρόβλημα, αλλά από το να χαρακτηρίζεις τα πανεπιστήμια νομίζω ότι δεν υπάρχει καλύτερος χαρακτηρισμός από αυτόν που σας είπα προηγουμένως, από το να χαρακτηρίζεις τα ελληνικά λοιπόν πανεπιστήμια άνδρα ανομίας, μέχρι το υπάρχει πρόβλημα, υπάρχουν περιστατικά ανομίας και παραβατικότητας στα ελληνικά πανεπιστήμια και πρέπει να βρεθεί πράγματι ένας τρόπος να λυθούν. Από μία ερώτηση από μένα, πολύ σύντομα και στους δύο διαφορετική. Στον κύριο Μαρινάκη, το ερώτημα είναι, όταν η Νέα Δημοκρατία πήγαινε έξω από το εφετείο στη συγκέντρωση για τον γραμματέα της, γέμιζε τη ΜΕΘ. Είχε πάει και ο Μαρινάκης. Και το δεύτερο, γέμιζε τη ΜΕΘ τότε. Και δεύτερο ερώτημα στην κυρία Καραγιάννη, ναι, αλλά δεν λέγατε τόσα χρόνια για φύλαξη των πανεπιστημίων. Δεν λέγατε ότι θα βάλω με την κάρτα να μπει μέσα κυβέρνηση. Επιτρέψτε μου για να το κλείσω αυτό το θέμα, ένα δευτερόλεπτο. Πολλά. Να σας πω το εξής απλό, ότι με δύο λόγια η απάντηση, για να είμαστε καθαροί, στο αν θα πρέπει να υπάρχει αστυνομία στα πανεπιστήμια, είναι ότι αυτό δεν υπάρχει πουθενά στον πολιτισμένο κόσμο. Η απάντηση στο αν θα πρέπει να υπάρχει φύλαξη στα πανεπιστήμια είναι ότι φυσικά και θα πρέπει να υπάρχει. Πάντως, κυρία Καραγιάννη, εσείς με συγχωρείτε, δεν διακόπτω. Είστε νέα ενώ στα καθήκοντά σας. Κάποιοι άλλοι του ΣΥΡΙΖΑ δεν αποδέχονταν ούτε αυτό. Εγώ το ακούω ευπρόσδεκτο αυτό που λέτε και καλά το ακούω. Σας λέω ότι πρέπει να υπάρχει προστασία των ιδρυμάτων, ναι. Ότι είναι προφανές ότι χρειάζεται να υπάρχει φύλαξη στα πανεπιστήμια. Όμως αυτό δεν μπορεί, τα περιστατικά ανομία στα οποία υπάρχουν κατά καιρούς, δεν μπορεί να χρησιμοποιείται ως πρόσχημα για να εξυπηρετήσει αυτή η κυβέρνηση άλλου τύπου συμφέροντα. Μάλιστα. Κύριε Μαρινάκη, έκανε ένα ερώτημα ο κύριος Σκουρής. Να απαντήσω στον κύριο Σκουρή, καταρχάς. Ήμουνα και εγώ έξω από το εφετείο με άλλους τρεις. Δεν στέλνατε κόσμο στις ΜΕΘ εκεί. Μισό λεπτάκι, νομίζω θα σας καλύψω, κύριο Σκουρή. Με τον Γενικό Διευθυντή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Μπερατάκα, τον Γραμματέα, τον κύριο Στεργίου και τον κύριο Γαϊτάν. Ήμασταν τέσσερα άτομα με μάσκες, όχι εκεί που ήταν όλος ο κόσμος συνοστισμένος. Δεν καλέσαμε ούτε ένα μέλος μας να πάει εκεί και πήγαμε για να δείξουμε ότι η δημοκρατία δεν μπορεί να καπηλευτεί από έναν πολιτικό χώρο και ότι αυτοί οι οποίοι το παίζουν προοδευτικοί, καθυστερούσαν την ολοκλήρωση μιας δίκης έναντι μιας εγκληματικής οργάνωσης όπως θα το φάσει η δικαιοσύνη. Συγγνώμη, γι' αυτό πήγατε εκεί, για να καταγγείλετε τους άλλους που ήταν απ' έξω. Όχι, δεν πήγαμε αυτό για αυτό. Αυτό λέτε, πήγατε εκεί για να καταγγείλετε τους άλλους που ήταν απ' έξω. Όχι, δεν πήγαμε για να καταγγείλουμε τους άλλους που ήταν απ' έξω, όμως εμείς δεν καλέσαμε κόσμο να συνοστιστεί όπως δεν το έχουμε κάνει ποτέ αυτό. Τώρα. Θα μου επιτρέψετε να απαντήσω. Ποιος έχει καλέσει, κύριε Μαρινάκη, κόσμο να συνοστιστεί? Πώς είπατε? Ποιος το έχει κάνει αυτό? Εσείς. Η νεολαία σας με επίσημη ανακοίνωση και ο πρόεδρός σας, ο οποίος δέχεται το ρίσκο. Κύριε Μαρινάκη, πρέπει να καταλάβετε. Μα είστε σοβαροί. Μου επιτρέπετε, πρέπει να καταλάβετε κάποια στιγμή ότι όταν φαίνεται. Είστε υπέρ της σημερινής διαδήλωσης. Ακούστε, κύριε Μαρινάκη, θα σας απαντήσω με έναν πάρα πολύ. Καθαρό τρόπο. Είναι επιεικώς απαράδεκτο, μία κυβέρνηση την ώρα που φέρνει ένα τέτοιο αντιδραστικό νομοσχέδιο στη Βουλή εν μέσω πανδημίας, γνωρίζοντας και αναγνωρίζοντας ότι είναι πολύ πιθανό να προκαλέσει αντιδράσεις. Εκβιάζεται η δημοκρατία να κλείσει η Βουλή, να μην προχωράνε οι θεσμοί, να μην λειτουργούν οι θεσμοί για να μην βγαίνουν στους δρόμους. Εσείς εκβιάζετε με κάθε τρόπο, διότι φέρνετε τα πλέον αντιδραστικά νομοσχέδια στη Βουλή εν μέσω πανδημίας, όταν ξέρετε ότι δεν γίνεται καμία ουσιαστική συζήτηση, όταν δεν έχετε προχωρήσει προηγουμένως. Δεν μου απαντάτε όμως. Όταν δεν έχετε προηγουμένως. Δεν μου απαντάτε. Ακούστε με λίγο λίγο. Όταν δεν υπάρχουν οι συνθήκες να τηρηθούν τα μέτρα. Ώστε να γίνει συζήτηση. Να τηρηθούν τα μέτρα.
Και με αυτόν τον τρόπο να αναδεικνύεται η δημοκρατία. Συζήτηση με όλους τους εκπαιδευτικούς φορείς. Αυτό το οποίο κάνετε εσείς είναι και καταχρηστικό, είναι και απαράδεκτο. Εγώ και δεν θέλω να συνεχίσω αυτή τη συζήτηση, κύριε Σκιαδήμα. Κύριε Σκουρή, νομίζω δεν έχει νόημα. Ο κόσμος έχει καταλάβει. Αλλά έχετε συνηθίσει να μεταφέρετε τη δικαιοσύνη σας πάντα στους άλλους. Τώρα ακούμε εσάς, κύριε Μαρινάκη, τώρα για πείτε. Να έχει αξιωματική αντιπολίτευση ένα κόμμα το οποίο παρανομεί, που έχει έναν πρόεδρο ο οποίος λέει ότι δέχεται το ρίσκο ο κόσμος να πάει στις εντατικές, στην ιστορικότερη και την πιο κρίσιμη στιγμή των τελευταίων δεκαετιών, παρανομεί και βάζει τον κόσμο σε κίνδυνο. Δεν έχω να πω πολλά. Και το ξαναλέω. Αυτές είναι οι δικοί σας ισχυρισμοί και οι διαστρέβλωσεις των δηλώσεων. Το παρανομή, κύριε Μαρινάκη, λίγο για να έχουμε μία αίσθηση. Εγώ παρακολουθώ, δεν παρανεύει. Κυρία Καραγιάννη, να ολοκληρώσει. Δεν ακουστήκατε τώρα, σε αυτό έχει δίκιο, να ολοκληρώσει. Πόσο μεγάλη είναι η υποκρισία σας. Άκουσα πάρα πολλά, ουδέν αληθές από αυτά που είπατε, δυστυχώς. Η υποκρισία, ξέρετε που έγκυται, κυρία Καραγιάννη, και δεν είναι προσωπικό, έχει να κάνει με το ΣΥΡΙΖΑ. Κρίνει ο κόσμος. Όλο αυτό. Έγκυται στο εξής, ότι δεν σας έπεσε ο πόνος για τα πανεπιστήμια, γιατί δεν έχουμε ακούσει καμία πρόταση για το μεγάλο πρόβλημα που όλοι συμφωνούμε ότι υπάρχει. 4,5 χρόνια επίσης κυβερνήσατε. Δεν λύσατε το θέμα της φύλαξης. Και μάλιστα η ακόμα. Καλά, αυτό είναι το ίδιο ότι η Νέα Δημοκρατία που κυβερνούσε 20 χρόνια πριν. Είχαμε σε αυτή τη χώρα το 2015. Κύριε Μαρινάκη, μισό λεπτό, μπορώ να ρωτήσω κάτι. Μισό λεπτάκι, κύριε Μαρινάκη. Δεν έχω ολοκληρώσει. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Μισό λεπτό να του δώσουν τον χρόνο να ολοκληρώσει για να βγει και ο Βασίλη Καπέτη και εσύ, κύριε Καραγιάννη. Και θα ακουστώ. Θα ακουστώ. Η κυρία Καραγιάννη δεν διεκόπη και μιλούσε πάρα πολύ ώρα. Να ολοκληρώσω και να με ρωτήσετε. Θα ολοκληρώσετε, κύριε Μαρινάκη, μην ανησυχείτε. Δεν γεννηθήκαμε σε αυτή τη χώρα το 2015. Όταν ο Τσίπρας θα μας έσωζε, θυμόμαστε πάρα πολύ καλά ότι όλοι αυτοί οι οποίοι έκλειναν τα πανεπιστήμια και χάναμε εξάμηνα, λέγαν έξω η security, κάτω τα χέρια από το άσυλο, έξω οι ιδιώτες. Security δεν θέλουν. Θέλουν να το κάνουμε, μα θέλουν τώρα φύλαξη. Θέλουν φύλαξη. Τι τώρα. Θέλουν. Τι θέλουν. Πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Να μας πούνε πώς θα λυθεί το πρόβλημα. Και επίσης να μας πούνε μία φορά Καραγιάννη. Που η νεολαία τους έχει καταθέσει μία πρόταση για τα πανεπιστήμια. Μία φορά. Περιμένω μία πρόταση. Λοιπόν, το απαντήσει η κυρία Καραγιάννη. Θα τελειώσει και θα πω μετά, γιατί έχει ενδιαφέρον η συζήτηση. Κυρία Καραγιάννη, τι θέλετε να πείτε. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι το πρόβλημα εδώ είναι ότι δεν μπορείς να πηγαίνεις να λύσεις ένα πρόβλημα δημιουργώντας ένα πολύ μεγαλύτερο πρόβλημα. Είστε υπέρ της κατάργησης του ασύλου. Πολύ μεγαλύτερο είστε υπέρ πρόβλημα. Της κατάργησης του ασύλου. Καταργήθηκε αυτό, τέλειωσε. Πάει. Δεν υπάρχει... πανεπιστήμια. Τέλειωσε αυτό, κύριε Μαρινάκη. Αυτό το έχετε καταργήσει εδώ και ένα χρόνο. Μισό λεπτό τώρα, γιατί το πράγμα λίγο σοβαρεύει. Κύριε Μαρινάκη, δώστε μου μισό λεπτό, σας παρακαλώ. Με επιτρέπετε. Τα ίδια ακριβώς επιχειρήματα φέρνατε και πριν από ένα χρόνο με την άρση του ασύλου. Θα λύνατε το ζήτημα παραγωγικότητας με την άρση του ασύλου. Και δεν έχει ακόμα λοιπόν λυθεί το πρόβλημα με την άρση του ασύλου. Λοιπόν, εγώ δέχομαι, για να συμφωνήσουμε σε αυτό, εγώ δέχομαι ότι αυτή η μεταρρύθμιση χρειάζεται και μια δεύτερη μεταρρύθμιση που είναι η σημερινή. Εσείς με την πρώτη μεταρρύθμιση συμφωνείτε? Λοιπόν, εγώ σας λέω ότι αυτό το οποίο κάνετε αυτή τη στιγμή είναι εγκληματικό και θα έχετε την πλήρη ευθύνη για το ότι θα ακολουθήσει στη συνέχεια. Λοιπόν, μπορώ να ρωτήσω κάτι, γιατί εγώ συμφωνώ στην κουβέντα που έγινε ότι τα προηγούμενα χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ ή τουλάχιστον μέρος του όντως στο θέμα της φύλαξης είχε αρνητική στάση. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η πραγματικότητα που θα έλεγε και ένας παλιός πρωθυπουργός. Λοιπόν, όμως, εδώ ακούγονται κάποιες βαριές κουβέντες από τον κύριο Μαρινάκη. Λέει για παράδειγμα, ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης παρανομεί. Πήγαινε τον μέσα να παρανομεί. Και δεν κάνω πλάκα. Αν κάποιος παρανομεί και γεμίζει τον κόσμο με τις εντατικές, ή το λέτε και παίρνετε μέτρα, ή δεν το λέτε. Και δεύτερον, θα κάνω και μία ερώτηση που θα έχει ενδιαφέρον. Η παλιότερη δέσμευση του κυρίου Μητσοτάκη ότι θα καταργηθεί η ΔΑΠ ισχύει. Ή έχει πάψει να ισχύει. Δεν έχει δεσμευτεί ποτέ κάτι τέτοιο, κύριος Μητσοτάκης. Αυτή είναι μια προπαγάνδα που ασκείται από κάποιους συγκεκριμένους χώρους απαξίωσης. Ο κύριος Μητσοτάκης είναι ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας που έχει στηρίξει περισσότερο από κανέναν τις δράσεις της ΟΝΕΤ και της ΔΑΠΝΟ του Φουκού. Απλά θέλει μια νεολαία, όχι χειροκροτητών, θέλει μια νεολαία με προτάσεις και μια νεολαία που την τιμά με το να υιοθετεί τις προτάσεις και τις θέσεις της. Όχι βέβαια. Τι να ισχύει. Ο κύριος Μητσοτάκης θέλει ένα υγιές φοιτητικό
αντιπολιτευτικό κίνημα. Ναι. Και αν οι προτάσεις της Δάπνου Δουφουκού, και δεν είναι προσωπική απάντηση σε εσάς, γινόντουσαν πράξη όλα αυτά τα χρόνια, δεν θα καθόμασταν εν έτη 2021. Να συζητάμε για το αν πρέπει φοιτητές να πηγαίνουν στο μάθημά τους και για το αν πρέπει έξω πανεπιστημιακοί να κλείνουν πανεπιστήμια εις βάρος των φοιτητών. Κύριε Μαρινάκη, η αλήθεια είναι. Η αλήθεια είναι όχι εσείς, η κυβέρνηση... Μου κάνει ένα σημαντικό ερώτημα ο κύριος Κουρής. Ναι. Εγώ είπα ότι παρανομεί το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Όχι, είπα το αρχηγός της, αλλά εν πάση περιπτώσει μην το... Ναι, και ο αρχηγός δεκτό, δεν υπάρχει τώρα. Κύριε, με μια ελληνική ομολογία, μα δεν το έκανε κύριος Κουρή. Δεν είπε ότι δέχομαι το ρίσκο. Εγώ αυτό είπα. Το είπε ή δεν το είπε? Όχι, κύριε Μαρινάκη, δεν είπε ότι δεν το είπε το ρίσκο. Είπε ότι αναγνωρίζει το ρίσκο, όπως και η κυβέρνησή σας προφανώς αναγνωρίζει ότι υπάρχει ρίσκο. Λοιπόν, παίζουμε τώρα λίγο με τις λέξεις, κύριε Μαρινάκη. Αν θέλετε να συνεχίσουμε, θα επαναλάβουμε την κουβέντα. Είναι καλή κουβέντα. Πάμε, κύριε Μαρινάκη. Υπάρχει το βίντεο. Κύριε Μαρινάκη, πάντως. Πείτε το, κυρία Καραγιάννη, πείτε το. Κυρία Σιαδήμα, πείτε το. Θέλω, επειδή δεν είναι μόνο το ζήτημα της αστυνομίας μέσα στα πανεπιστήμια. Είναι συνολικά ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει πάρα πολύ σημαντικά και πάρα πολύ σοβαρά προβλήματα. Το είπα και σε εισαγωγή, ότι έχει και το όριο εισόδου, ναι. Και ειδικά σε ό,τι αφορά το όριο εισόδου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι εδώ επιχειρείται ουσιαστικά να δοθεί ένα πάρα πολύ σημαντικό δώρο στους ιδιοκτήτες των ιδιωτικών κολεγίων. Ξέρετε πάρα πολύ καλά, είστε χρόνια δημοσιογράφοι και οι δύο, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά το ότι αυτό το ζήτημα της προσπάθειας που κάνουν οι ιδιοκτήτες των ιδιωτικών κολεγίων δεν είναι ένα ζήτημα χθεσινό. Είναι μεγάλο είναι ένα θέμα ζήτημα, και μετά θα πρέπει να απαντήσει ο κύριος Μαρινάκης χρόνια. Και θα έχει δίκιο. Μην ανοίγετε την ατζέντα. Για να το ικανοποιήσουν. Εδώ θα είμαστε δεσμευόμαστε. Είναι καλή κουβέντα, ζωντανή. Κύριε Μαρινάκη, πάντως, ξέρετε, θα ψηφιστεί σήμερα, είναι ξεκάθαρο. Το θέμα είναι πώς θα γίνει η εφαρμογή και θα τα δούμε όλα αυτά το επόμενο διάστημα. Το αντιλαμβάνεστε κι εσείς. Όλοι έχουμε περάσει λίγο πολύ από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Τα έχουμε ζήσει και τα έχουμε βιώσει ο καθένας στις δικές του παραστάσεις. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας βράδυ. Λοιπόν, καλή κουβέντα, ζωντανή, ε. Γύρισες χρόνια πίσω? Όχι, απλά θεωρώ ότι τα ζητήματα των πανεπιστημίων είναι άλλα. Ναι. Για παράδειγμα, εγώ ποτέ δεν έχω καταλάβει γιατί δεν συζητάμε τι μαθητές βγάζουν τα λύκεια. Ναι. Γιατί αυτοί είναι οι μαθητές που δεν θα μπουν μέσα. Όχι. Επίσης, δεν μπορώ να και καταλάβω... αυτοί που θα μπουν πώς θα δράσουν μέσα. Επίσης, εγώ δεν μπορώ ποτέ να καταλάβω, για παράδειγμα, πώς ένας μπορεί να παίρνει ένα πτυχίο με 10 αν είναι δημόσιο πανεπιστήμιο, αλλά αν έχει λεφτά μπορεί να το παίρνει και με 3 να μπαίνει στο κολέγιο. Και υπάρχουν θέματα που είναι πολύ πιο σύνθετα. Θα κάνουμε δική κουβέντα γι' αυτό λόγο. Θα τα κουβεντιάσουμε άλλη φορά. Ήταν το κερασάκι αυτό που συζητάγαμε με την πανεπιστημιακή αστυνομία. Λοιπόν, πάμε σύντομη διακοπή και επιστρέφουμε. Θα έχουμε μαζί μας τον κύριο Μαρκόπουλο από τη Νέα Δημοκρατία και τον κύριο Γιώργο Τσίπρα από τον ΣΥΡΙΖΑ. Να μας τα πούν όλα αυτά, βέβαια. Σε ένα δύο λεπτά. Λοιπόν, επιστροφή εδώ επί του πληστηρίου. Πολλά τα δικά σας ερωτήματα. Θα και τα να θέσουμε. Πούμε, θα είμαστε απόψε μέχρι, όχι μέχρι τις 9. Μέχρι τις 10. Μία ώρα ακόμα. Πάνος Παναγιωτόπουλος απουσιάζει εκτάκτος, αλλά επί του πληστηρίου σε ισχυρή δοσολογία σήμερα. Τρίωρη δοσολογία. Πάνω περιμένουμε τα ζόγκ θα βγουν. Λοιπόν, για πάμε όμως τώρα σε δύο καλούς βουλευτές. Πάμε στον κύριο Δημήτρη Μαρκόπουλο, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στην Β' Πειραιά και συνάδελφος. Καλησπέρα, κύριε Μαρκόπουλε. Πρώην, όποιος είναι βουλευτής. Όποιος είναι βουλευτής πάει, είναι απέναντι. Είναι απέναντι, ε. Το δέχομαι, Βασίλη, το είναι απέναντι. Το δέχομαι. Αλλά παρόλα αυτά μπορούμε να πούμε καλησπέρα, Δημήτρη. Και χαίρομαι που σε βλέπω στην παρέα του Κόντρα. Χαίρομαι πολύ. Λοιπόν, και να καλησπερίσουμε και τον κύριο Γιώργο Τσίπρα, βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, Δυτική Αττική. Καλησπέρα, κύριε Τσίπρα. Καλησπέρα, κύριε Σχεδίμα. Καλησπέρα και στο Βασίλη του Σκουρή και Καλορίζικος. Να είστε καλά. Πάντως, θα μου επιτρέψετε να πω έτσι. Ναι, ναι. Ο Δημήτρης Μαρκόπουλος είναι άνευ γραβάτας, ο κύριος Τσίπρας με γραβάτα, έτσι. Κάνουμε αγωνιστικό σήμερα ο Τσίπρας, είστε εσείς κύριε Μαρκόπουλε. Το κίνημα της γραβάτας, η μεσαία τάξη τώρα ξαναπιέζεται. Το κίνημα της γραβάτας αντιστρέφεται. Θα το λέω, η Νέα Δημοκρατία είναι το πραγματικά λαϊκό κόμμα. Θα τα δούμε τώρα όλα. Ξεκινήσαμε χαριτολογώντας, να δούμε τώρα πώς θα πάει η συζήτηση. Πάντως θα πω κάτι για τον κύριο Τσίπρα. Του πηγαίνει η γραβάτα να τη συνεχίζει να τη φοράει. Του πηγαίνει και εγώ επειδή τον ξέρω χρόνια και τον έβλεπα και πριν γίνει και κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ, τη φορούσε τη γραβάτα. Ήταν τυπικότατος. Λοιπόν, πάμε λίγο. Δεν ακούω τον κύριο Μαρκόπουλο καθόλου. Δεν τον ακούτε. Κύριε Καλογερνέ, λίγο τον ήχο για να ακούει ο κύριος Τσίπρας, τον κύριο Μαρκόπουλο. Λοιπόν, κύριε Μαρκόπουλε, πάμε να ξεκινήσουμε λίγο τώρα, επειδή έχει και μία πορεία αυτή την ώρα έξω από τη Βουλή. Είναι 2-3 χιλιάδες φοιτητές εκεί πέρα, οι οποίοι αντιδρούν σε αυτό το νομοσχέδιο που έχετε φέρει.
Το βασικό ερώτημα είναι, ανεξάρτητα από αυτό που λέει αντιπολίτευση, γιατί όχι στην πανεπιστημιακή αστυνομία ή σε αυτό που λέει το νομοσχέδιο μέσα τις αλλαγές με το όριο εισόδου και τα υπόλοιπα, που είναι σημαντικά θέματα, είναι σημαντικά θέματα. Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει, καλά, νομοθετούν τώρα εν μέσω πανδημίας. Δεν μπορούσαν να το πάνε λίγο παραπέρα? Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας δεν είναι μια μονοθεματική κυβέρνηση. Ο κόσμος δεν μας έχει ψηφίσει τον Ιούλιο του 2019. Κύριε Τσίπρα, τον ακούτε τον κύριο Μαρκόπουλο? Ναι, ναι, ναι. Εντάξει, ωραία, ωραία, πάμε. Λοιπόν, επαναλαμβάνω λοιπόν ότι η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη και της Νέας Δημοκρατίας δεν είναι μια μονοθεματική κυβέρνηση. Ο κόσμος δεν μας ψήφισε το καλοκαίρι του 2019 μόνο για τον COVID ή μόνο για τα εθνικά ζητήματα στον Εύρο. Συνεχίζουμε λοιπόν την πολιτική μας και θα σας θυμίσω, κύριε Σιαδήμα, γιατί τα παρακολουθείτε πολύ στενά τα πολιτικά πράγματα, ότι ό,τι κάνουμε σήμερα είναι γραμμένο στο πρόγραμμά μας. Ο ελληνικός λαός μας έχει ψηφίσει, το γνωρίζει αυτό το οποίο κάνουμε. Άρα συνενεί. Εκτός αν πλέον, γιατί βλέπουμε μια ισχυρή αντίδραση του πεζοδρομίου και όχι του κοινοβουλίου από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, εκτός αν ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μια άλλη πρόταση. Καλά, με συγχωρείτε τώρα, μην το χοντρένετε, γιατί το πεζοδρόμιο και οι διαδηλώσεις, η διαμαρτυρία, είναι συστατικό στοιχείο της δημοκρατίας. Δεν είναι εκτός της δημοκρατίας η διαδήλωση και η διαμαρτυρία. Ότι μια κυβέρνηση φέρνει, έχει ένα προεκλογικό πρόγραμμα, πολλές φορές πάνω σε αυτό το προεκλογικό πρόγραμμα, όταν έρχεται, υπάρχουν αντιδράσεις, υπάρχουν πράγματα που τα παίρνουν πίσω. Να σας θυμίσω ένα παράδειγμα που ήσταν απέναντι. Στο νομοσχέδιο του κύριου Γιαννίτση. Θέλω να πω, ναι, δεν είναι έτσι τα πράγματα όπως ακριβώς τα λέτε. Στο πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ όμως, στις εκλογές του 2000, δεν υπήρχε μια τέτοια ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Υπήρχε ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Υπήρχε ασφαλιστική μεταρρύθμιση. Αγαπητέ Βασίλη, θα μου επιτρέψει τον ελληνικό λόγο. Και του συναδελφικού. Ναι, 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 μην το συζητάτε. Λοιπόν, είπαμε απέναντι μας, τώρα, αλλά. Είναι, κανένα πρόβλημα. Άλλη μόνο δημοκρατία συζήτηση κάνουμε. Αλλά η Νέα Δημοκρατία στο πρόγραμμά τη είχε ξεκαθαρίσει ότι θα κάνει τι συγκεκριμένε παρεμβάσει. Ο ελληνικό λαό, λοιπόν, έχει συνενέσει για την ψήφου του. Τι είπαν, επιστημονική αστυνομία, Δημήτρη, ήταν μέσα στο πρόγραμμα, ρωτάει ο Γιώργος Τσίπρας. Είχαμε πει ξεκάθαρα ότι θα βάλουμε τάξη στα πανεπιστήμια και ότι θα υπάρξει παρέμβαση ώστε να σταματήσει το καθεστώς ανομίας. Και θα πάρετε πίσω το άσυλο. Αυτό το είχατε πει για το άσυλο. Για την αστυνομία δεν το θυμάμαι. Το άσυλο. Κύριε Μαρκόπουλε, να ρωτήσω κάτι τώρα. Υπήρχε ένα παλιό ωραίο τραγούδι, θέλω να το πω αυτό. Θα το πω. Υπήρχε ένα πολύ ωραίο παλιό τραγούδι, τον Φατμέ. Το πόσο τη βρίσκω με αυτό το ρίσκο. Ο Έλληνας πολίτης, ο μικρομεσαίος φορολογούμενος και ο φτωχός που έχει ως όνειρο το παιδί του να πάει να σπουδάσει, δεν θέλει άλλο ρίσκο. Θέλει τα πανεπιστήμια ανοιχτά είναι, για τον λόγο για τον οποίο είναι χτισμένα. Για να σπουδάζουν οι φοιτητές. Εάν εσείς ονειρεύεστε ένα χημείο σαν το 1985 διαρκείας, εάν ονειρεύεστε έναν Μάη του 68, ο οποίος θα διαρκεί 53 χρόνια, και αν ονειρεύεστε το πετροβόλημα, το να είναι γεμάτο γκράφιτι τα πανεπιστήμια και να μην μπορούν οι καθηγητές να κάνουν το μάθημά τους, ή τον Πρίτανη, τον κύριο Μπουραντώνη, να κρατάει πινακίδα και από πίσω του 10 ταγλαράδες, όχι, δεν είμαστε μαζί. Για να ακούσουμε τον κύριο Τσίπρα. Είμαστε με την τάξη το άσυλο, και με τον νόμο. Και ολοκληρώνω. Όποιος θέλει την ανομία και την αταξία να βγει να το πει. Να το πει στον ελληνικό λαό. Κύριε Τσίπρα, έτσι είναι όλα αυτά που λέει ο κύριος Μαρκόπουλος? Καταρχήν με εντυπωσιάζει ότι καταφεύγει σε επιχειρήματα για να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα, βέβαια, όπως είπαμε, στην ελληνική αστυνομία, τα οποία θα περίμενε κανείς κάτι καλύτερο από τον κύριο Μαρκόπουλο. Δηλαδή, να μου λέει τώρα όποιος δεν προτιμάει την αταξία και την ανομία πρέπει να είναι υπέρ της πανεπιστημιακής αστυνομίας. Εντάξει, θα μπορούσε κανείς να βρει κάπως καλύτερα επιχειρήματα, ίσως. Λοιπόν, ούτε η πανεπιστημιακή αστυνομία ήταν στο προεκλογικό πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας, ούτε ο πτωχευτικός ήταν, και ακόμη κι αν ήταν, που δεν ήταν, σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες αυτού του είδους τα προγράμματα και οι πολιτικές αναβάλλονται για μετά την πανδημία. Για να δοθεί λάσκος στον κόσμο, να δοθεί χώρος δηλαδή οικονομικός, να μην πάθει ασφυξία, να μην κλείσουν επιχειρήσεις και το καθεξής. Εδώ λοιπόν, εν μέσω πανδημίας, βρίσκουν και τα φέρουν όλα. Και το πτωχευτικό νόμο και ένα κατάπιστο νομοσχέδιο για την παιδεία. Τώρα, επί της ουσίας του ζητήματος, λέω πρώτον δεν ήταν στο νόμο και δεύτερον στο προεκλογικό πρόγραμμα και δεύτερον με το νόμο αυτό το οποίο φέρνουν, ακριβώς τα παιδιά της μεσαίας τάξης των πιο φτωχών στρωμάτων θα πάψουν να μπορούν απλά να σπουδάζουν στο πανεπιστήμιο. Γιατί δεν είναι μόνο οι εισακτοί που θα μειωθούν, ακόμη χειρότερο είναι ότι με τον περιορισμό που μπαίνει στον αριθμό ετών που μπορεί κανείς να είναι φοιτητής, ενώ υπάρχουν μελέτες από πολλούς, και δεν είναι αριστερή διανόηση που τους βγάζει τις μελέτες,
ότι ο σημερινός φοιτητής ως επιτοπλίστων θέλει περίπου τα διπλάσια χρόνια για να φοιτήσει, γιατί δουλεύει, γιατί δεν έχει κίνητρο να πάρει πτυχίο, θα το πάρει και δεν θα βρει δουλειά και το καθεξής. Στην ουσία θα κόψει πάρα πολλοί Σουηδές σε αυτό να σπουδάσουν. Αυτό γίνεται. Και είναι σαφής μια προτίμηση να στρέψουν αυτόν τον κόσμο προς ιδιωτικά κολέγια ή έχει και το καθεξής. Μάλιστα. Αυτό Βασιλικά, τι θέλω να ρωτήσεις. Όχι, εγώ απλώς δεν θέλω. Όντως αυτό είναι ένα θέμα. Από τη στιγμή που το άσυλο έχει καταργηθεί, η αστυνομία μπορεί να μπαίνει χωρίς καν ο πρίτανης. Να υπάρχει τμήμα μέσα. Ναι, ναι. Και επίσης, χωρίς καν ο πρίτανης να την καλύπτει. Από οποιοδήποτε ποινικό θέμα που υπάρχει, η αστυνομία μπαίνει μέσα χωρίς καν να προσκληθεί αυτή τη φορά από τον πρίτανη ή από οποιονδήποτε. Υπάρχει μετά ένα δεύτερο ερώτημα. Ότι υπάρχει μια τόση μεγάλη. Συγχωρείτε λίγο. Υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα. Γιατί ξαφνικά. Αυτό που χρειάζεται σήμερα είναι 1.001 στους 57 αστυνομικούς. Πραγματικά είναι 57.000, θα το ξαναπώ, δεν θα κουράζομαι να το πω. 57.000 η δύναμη της Ελλάς, 1.000 θα είναι μέσα σε 5 πανεπιστήμια. Τα οποία για μένα δεν είναι άντρο ανομίας. Εγώ θεωρώ ότι τα πανεπιστήμια μας, και πρέπει να τα τιμήσουμε, είναι από τα καλύτερα που υπάρχουν. Θεωρώ ότι αυτά τα παιδιά, από το Καποδιστριακό, από το Μετσόβιο, από το Απουθού, από τις Πάτρας και από άλλες σχολές έχουν βγει διαμάντια άνθρωποι που τους ζητάνε στο εξωτερικό και είναι εκεί, είναι 40.000 Έλληνες που έχουν σπουδάσει στα πανεπιστήμια του που έχουν σπουδάσει εδώ στα δικά μας πανεπιστήμια και είναι περιζήτητοι στο εξωτερικό. Γιατροί, τους βλέπετε και τους πολιτική αφήσαμε, μηχανική. Και τους αφήσαμε, προσέξτε να δείτε, να δω καμιά φορά την υποκρισία της πολιτικής τάξης. Δεν βάζω όλο στο ίδιο τσουβάλι, αλλά δεν θέλω να κάνω και αναφορές, μην λέμε ότι το κομματικοποιούμε. Και υπάρχει μια μεγάλη υποκρισία. Αφήνουμε 40.000 εξαίρετους ανθρώπους να είναι στο εξωτερικό, μεταξύ των οποίων και 8.000 γιατρούς, επαναλαμβάνω, και 8.000 γιατρούς που σπουδάσαν εδώ και είναι εξαίρετοι και εμείς δεν τους έχουμε εδώ και δεν ασχολούμαστε ποτέ γιατί δεν τους έχουμε εδώ. Και θα βγει αύριο, μετά από ένα μήνα, θα έχουμε 1.000 παραπάνω αστυνομικούς που θα είναι ένας στους 57 μέσα σε 5 πανεπιστήμια και ψάχνουν γιατρούς. Λοιπόν. Και ψάχνουμε γιατρούς. Πάντως ξέρετε τι λέει ο κόσμος, κύριε Σκουρή. Ναι. Αγαπητέ Βασίλη, ξέρεις τι λέει. Εχθές το πρωί περπατούσα στην πλατεία στην Νίκαια, που είναι το γραφείο μου. Θα το πιστέψεις και δεν το λέω, δεν είναι σχήμα λόγου, είναι μια πραγματικότητα. Που είναι μια περιοχή στην οποία εγώ το λέω ανοιχτά. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μεγαλύτερες δυνάμεις από εμάς. Θα το πιστέψεις ότι τουλάχιστον 10 πολίτες με σταμάτησαν και μου έλεγαν μπράβο, επιτέλους κάτι να γίνει με τα πανεπιστήμια. Υπάρχει μια κατάσταση. Έχει φτάσει ένα κόμπο στο χτένι με τα πανεπιστήμια. Ναι, δεν ξέρω αν αδρανομία. Όπως είπε ο Βασίλης, δεν το χαρακτηρίζει αδρανομία. Υπάρχει παραβατικότητα. Υπάρχει. Και γιατί, με συγχωρείτε, κύριε Μαγκόπουλε. Δεν θα διαφωνήσω με την ποιότητα των καθηγητών και των σπουδαστών ή την ποιότητα των μαθημάτων. Όμως είναι εγκαταστάσεις, είναι δυνατόν να γίνεται χρήση ναρκωτικών μέσα στους εκπαιδευτικούς χώρους. Είναι δυνατόν. Υπάρχει σκέψη για πανεπιστημιακή αστυνομία. Το φαινόμενο Μπουραντώνη. Στο φαινόμενο Μπουραντώνη. Μα ο Μπουραντώνη είναι. Το οποίο αυτό τον άρμοστο. Δεν το αποδέχεται. Είναι εναντίον όμως αυτός. Προσέξτε λίγο, κύριε Μαρκόπουλε. Ο κύριος Μπουραντώνης είναι εναντίον. Ο ΣΥΡΙΖΑ στις λέξεις καταδικάζει. Ο κύριος Μπουραντώνης, αυτός που είδαμε με την πινακίδα, είναι εναντίον. Μα. Τώρα βγαίνει και λέει είναι εναντίον. Εγώ μιλάω για την κατάσταση. Πώς είναι. Εγώ λέω όμως ότι αυτό που επικαλείστε. Τι λέτε για πράγματα. Να σας πω και κάτι άλλο, Για να πάμε στον κύριο Τσίπρα. Ο Μπουραντώνης νομίζεις τώρα ότι δεν έχει υποστεί τον εκφοβισμό, δεν γνωρίζει ο άνθρωπος ότι είναι στοχοποιημένος και τα αφήνω εδώ. Λοιπόν, κύριε Τσίπρα, εσείς και όχι εσείς προσωπικά. Κύριε Τσίπρα, να το θέσετε, αλλά θέλω να κάνω και εγώ ένα ερώτημα. Εμείς θα κάνουμε ερωτήματα. Όχι, απλά δεν πειράζει, θα το θέσετε. Θα το θέσετε τον κύριο Μαρκόπουλο, όχι σε εμάς φαντάζομαι. Στον κύριο Μαρκόπουλο θέλει να το θέσει. Για πείτε το. Ναι, αλλά τώρα απάντησε. Απάντησε, εντάξει. Κύριε Τσίπρα, δεν θα μιλήσει άλλο, φαντάζομαι ναι. Θα μιλήσει μετά. Κύριε Τσίπρα. Εσείς, και δεν λέω εσείς προσωπικά, λέω το κόμμα σας. Μήπως όμως έχει αλλάξει στάση υπό την έννοια, και δεν λέω στάση ότι αποδέχεται την πανεπιστημιακή αστυνομία, υπό την έννοια ότι πλέον αποδέχεστε κι εσείς ότι χρειάζεται φύλαξη στα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Το λέτε πιο ανοιχτά, πιο φωναχτά, γιατί κάποια στελέχη σας και κάποιοι συναδελφοί σας ούτε αυτό λένε. Ναι, γιατί ανοίχθηκαν και προηγουμένως άλλα θέματα για τα οποία δεν μίλησα καθόλου. Όχι, θα μαζί σας. Πάμε σε αυτό όμως.
Γιατί σε αυτό νομίζω ότι έχετε τρύπα. Θα πάω αμέσως σε αυτό, αν έχουμε τρύπα. Λέω καταρχάς ότι υπάρχει πολύ μεγάλη καταστολή από την κυβέρνηση και είναι πολύ κακό. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα αυτό. Δεν σας ρωτήσαμε όμως αυτό. Θα έρθω αμέσως. Εγώ πιστεύω ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ έδειξε μια ιδιότυπη ανοχή, τουλάχιστον τμήμα του. Ναι, μέσα στα πανεπιστήμια. Αυτό το βλέπουμε όλοι. 4,5 χρόνια για παράδειγμα, γιατί δεν βάζατε πάνω στις πόρτες μια κάρτα να μπαίνει άλλος μέσα. Πάμε να τον ακούσουμε. Δεν λέμε για εσάς προσωπικά, λέμε για όλο το ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, πάμε προσωπικά. Το κατάλαβα. Αυτό το οποίο μπορεί να υποθεί είναι ότι πρέπει να γίνουν περισσότερες προσπάθειες για να χτυπηθεί η παραβατικότητα η οποία υπήρχε σε ορισμένους χώρους, πολύ λίγους χώρους. Ήταν λίγο στο Πολυτεχνείο, πολύ λίγο στην ΑΣΟΕ, πολύ λίγο πάνω στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και πουθενά αλλού. Παραβατικότητα και τελεία εκεί. Θα μπορούσε να γίνει λίγο περισσότερο για αυτό ή στα Εξάρχεια. Εντάξει. Τώρα, από το σημείο αυτό μέχρι να γίνεται λόγο για την εθνική αστυνομία. Μέχρι να γίνεται λόγο για την εθνική αστυνομία είναι τεράστια απόσταση. Η οποία δεν υπάρχει πουθενά στην Ευρώπη. Πουθενά στην Ευρώπη δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Εγώ θέλω να σου το πω ευθέως. Δεν πιστεύω ότι θα λειτουργήσει η υπερπιστημιακή αστυνομία. Δηλαδή, εγώ αν ήμουν σήμερα φοιτητής, θα έκανα ό,τι περνάει από το χέρι μου και ας ήμουν ακομμάτιστος για να μην λειτουργήσει, απλά και μόνο για λόγους δημοκρατικής ευαισθησίας. Πιστεύω ότι πρακτικά αυτό θα γίνει. Τι θα έχει μείνει όμως, 1.200 φρουροί που θα έχουν προσληφθεί χωρίς ΑΣΕΠ, 1.200 δηλαδή πολίτες για εκλογική πελατεία. Αυτό το οποίο θα γίνει με την αστυνομία. Τη λεγόμενη την περιπιστημιακή. Αυτό και εμένα μου κάνει μια εντύπωση. Το είπα 2-3 φορές. Το αστυνομικό τμήμα εντός εισαγωγικών, γιατί δεν ήταν αστυνομικό τμήμα ΑΣΟΕ, είναι πολύ πιθανόν να έχει περισσότερους άνδρες από το αστυνομικό τμήμα Ομονίας και σίγουρα από το αστυνομικό τμήμα Μενιδίου ή Ασπροπύργου. Και μου κάνει φοβερή εντύπωση τι θα κάνουν 120 άνθρωποι μέσα στην ΑΣΟΕ, 200. Ο Γιώργος λέει ότι μπορεί να είναι λιγότεροι εκεί, για να είναι 120. Στην ΑΣΟΕ θα είναι λιγότεροι. Και να πάνε κάπου αλλού. Στα υπόλοιπα τι θα κάνουν εκεί 24 ώρες το 24ωρο, έναν ολόκληρο χρόνο. Θα φεύγουν οι φοιτητές, ξέρω εγώ, το καλοκαίρι. Τι θα κάνουν αυτοί εκεί. Πώς θα τα βρουν. Δεν θα λειτουργήσει. Όπως προσβαίνει στο χειμώνα, το δεν κάνω πλάκα. Προσπαθώ να σκεφτώ, σαν σκηνή από ταινία προσεχώς, πώς θα είναι αυτό. Που ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Μαρκόπουλο, πότε το σκεφτήκαν αυτό για την παραπιστημιακή αστυνομία. Δηλαδή, αν το σκεφτήκανε μετά το επεισόδιο της ΑΣΟΕ, υπάρχει όπως καταλαβαίνετε ένα πρόβλημα σοβαρότητας. Δηλαδή, συμβαίνει ένα περιστατικό, μας εκνευρίζει και παίρνουμε αποφάσεις τόσο σημαντικές και ακραίες. Δηλαδή, αν αύριο μεθαύριο γίνει κάποιο φρικτό έγκλημα, θα πρέπει κάποιος να πει αλλάζουμε εδώ και τώρα τον ποινικό κώδικα. Εγώ λέω ότι δεν έγινε έτσι, ή το είχαν από πριν στο κεφάλι τους οι άνθρωποι, και είτε περιμένανε ένα περιστατικό, είτε στήσανε ένα περιστατικό για να το φορέσουν. Αλλά δεν είναι αυτός ο τρόπος λειτουργίας μιας κυβέρνησης. Εντάξει, να στήσουν ένα περιστατικό. Κύριε Τσίπρα, μην μας ξεφύγετε εσείς, γιατί ξεφεύγετε κάνοντας κριτική στον κύριο Μαρκόπουλο. Είπατε ότι θα μπορούσαν ίσως να γίνουν περισσότερα στα Εξάρχεια ή στα Πανεπιστήμια. Τι θα μπορούσε δηλαδή να γίνει. Σε πολύ συγκεκριμένους πανεπιστημιακούς χώρους, είτε με φύλαξη, είτε με φύλαξη, είτε με μια ορισμένη παρέβαση, με διάφορους φορείς. Παρεμβάσεις θα μπορούσαν συγκεκριμένος. Δεν είστε συγκεκριμένος, κύριε Τσίπρα. Δεν είστε συγκεκριμένος και θα σας θυμίσω. Εγώ δεν έχω, δεν έχω την ίδια εικόνα με εσάς, κύριε Μαρκόπουλε. Η πρόταση του αρμόδιου... Αφήστε. Δεν θεωρώ ότι τα πανεπιστήμια είναι χώρος ανομίας, δεν ισχύει. Για να τοποθετηθείτε, δεν θα μιλήσω. Θα θυμίσω ότι η πρόταση του αρμόδιου Υπουργού Παιδείας, του δικού σας, του κυρίου Γαβρόγλου, ήταν ότι δεν είναι αυτό το οποίο λέτε. Εδώ έχετε άλλη γραμμή εσείς. Ο κύριος Γαβρόγλου, υπενθυμίζω, όχι ένα απλός τέλεχος, ο αρμόδιος Υπουργός Παιδείας, τον οποίο ο Αλέξης Τσίπρας είχε βάλει στη θέση του, είχε πει ότι τα πανεπιστήμια θα πρέπει, λέει, να τα φυλάει το ρωμαλαίο κίνημα. Ποιο ρωμαλαίο φοιτητικό, εσείς μας λέτε κάτι άλλο. Κάντε ένα συνέδριο εκεί στο ΣΥΡΙΖΑ, όμως να το αποφασίσετε. Γιατί δεν μπορεί, ο αρμόδιος υπουργός να λέει άλλα και εσείς, κύριε Τσίπρα, να λέτε άλλα. Η πολιτική όμως που ακολουθείτε να είναι διαφορετική. Κύριε Μαρκόπουλε. Με συγχωρείτε, υπάρχει μια σύγχυση εδώ και μας μπερδεύετε. Η μεγάλη μας αφορά, κύριε Μαρκόπουλε, ότι εφαρμόζει ένα μέτρο. Μιλάτε για μια αστυνομοκρατία σε μια παράταξη η οποία γνωρίζετε ότι έχει θρηνήσει θύματα από την τρομοκρατία την ίδια στιγμή που στελέχη σας. Θα το ολοκληρώσω για να τοποθετηθείτε. Τη στιγμή που στελέχη σας ακούω ξανά και ξανά και ξανά συνυπογράφουν επιστολές για τον πολιτικό serial killer Κουφοντίνα και γνωρίζετε τη διασύνδεση. Να ολοκληρώσω. Όχι, εδώ στα πανεπιστήμια θα γυρίσω. Γνωρίζετε τη διασύνδεση ακραίων ριζοσπαστικών ομάδων με τον πανεπιστημιακό χώρο. Να σας θυμίσω το πανό, το υβριστικό
τον Παύλο Μπακογιάννη και τις Ήβρεις κατά του γιού του, του Κώστα Μπακογιάννη, μέσα σε πανεπιστημιακούς χώρους. Τώρα λυπάμαι, κύριε Μαρκόπουλο, αυτά οι διασυνδέσεις που σας κάνετε είναι... Μας έχετε μπερδέψει. Να σας πω, ξέρετε, δεν μπορεί να είσαστε με την τάξη και με το κουφοντίνα. Δεν γίνεται και με τα δύο. Δεν μπορείτε να είσαστε με τα πανεπιστήμια ανοιχτά για να σπουδάζουν οι φοιτητές και την ίδια στιγμή με τη λότα κοντινουά. Τα πανεπιστήμια θα τα κλείσετε εσείς, κύριε Μαρκόπουλο. Το πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια λοιπόν θα τα κλείσετε και με τα νομοθετήματα τα οποία φέρνετε, θα διώξετε τους φοιτητές έξω από τα πανεπιστήμια και με την αστυνομία την οποία βάζετε θα κάνει τα πράγματα ακόμη χειρότερα. Επιτρέψτε μου και μια προσωπική εμπειρία. Ναι. Έχω βρεθεί στην Τουρκία δίπλα στην αριστερά της Τουρκίας, σε ένα κομμάτι της αριστεράς της Τουρκίας. Λοιπόν, αυτό το οποίο γίνεται μέσα στα τουρκικά πανεπιστήμια, που η ασφάλεια κυκλοφορεί ελεύθερα με κάμερες, μπαίνει μέσα σε γενικές συνελεύσεις και τραβάει κόσμο. Είναι μια εικόνα απίστευτη, δηλαδή για τα δημοκρατικά, να το πω έτσι, ήθη και στάνταρ της Ευρώπης, είναι κάτι απίστευτο. Και αντί να έχουμε μια πορεία προς τη δημοκρατία, τα πιο καλά στοιχεία που έχει της Ευρώπης, πάμε προς την Τουρκία. Κάμερες στα αμφιθέατρα, έχετε καταλάβει. Με επιχειρήματα τα οποία δεν στέκουν. Γιατί δεν υπάρχει τέτοια κατάσταση ανομίας που λέει ο κ. Μαρκόπουλος στα ελληνικά πανεπιστήμια. Να ρωτήσω κάτι για αυτό. Δεν υπήρχε κανένα πρόβλημα. Το άκουσα, αλλά δεν έχω καταλάβει. Δεν μπόρεσα να το διασταυρώσω. Θα υπάρχουν κάμερες μέσα στο χώρο και στα αμφιθέατρα. Να σας διευκολύνω εγώ, κύριε Σκουρή. Να σας διευκολύνω. Ναι, ναι, ναι. Σήμερα ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, έδειξε ότι στην Οξφόρδη και στο Κέιμπριτζ. Όχι σε κάποιο χωριό, σε κάποιο βουνό. Στην Οξφόρδη και στο Κέιμπριτζ οι χώροι των πανεπιστημίων έχουν εποπτεία. Δηλαδή, τι δεν κατάλαβα. Δηλαδή, είναι άλλο πράγμα αμπέλη. Η αστυνομία και άλλο η εποπτεία, είναι κύριε Μαρκόπουλο. Αυτό εννοώ. Είναι ξέφραγο αμπέλι. Κανένας δεν είπε φοιτητές να μην εκφραστούν δημοκρατικά, πολιτικά, επικριτικά για τη Νέα Δημοκρατία. Ξέφραγο αμπέλι όμως. Δηλαδή, θα πηγαίνουμε και θα βαράμε τον καθηγητή και δεν θα μιλάει κανένας και θα ψαγνόμαστε. Είναι δυνατόν. Είναι αυτά που λέτε, κύριε Παρδόπουλο. Είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοια συζήτηση. Είναι δυνατόν να κάνουμε τέτοια συζήτηση. Δηλαδή, ή θα βαράμε τον καθηγητή, ή θα βαράμε τον πανεπιστημιακή αστυνομία. Είσαστε ένα άνθρωπο που έχει την εμπειρία, κύριε Τσίπρα. Σε ποιο μεγάλο ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο δεν υπάρχει εποπτεία των δημόσιων χώρων? Για πετε μου. Σε ποιο μεγάλο ευρωπαϊκό πανεπιστήμιο υπάρχει αστυνομία των πανεπιστημίων? Για πείτε μου, σε ποια ευρωπαϊκή χώρα? Στην Αμερική. Σε ποια ευρωπαϊκή χώρα υπάρχει αστυνομία πανεπιστημιακή? Πάμε να ξεκινήσουμε. Στη Δυτική Ευρώπη, πού υπάρχει? Παντού υπάρχει επιτήρηση. Αφήστε την επιτήρηση. Επιτήρηση είναι άλλη. Να κάνω μια ερώτηση τοποθέτηση. Μήπως βοηθήσει λίγο. Μήπως βοηθήσει λίγο την κατάσταση. Και αν θέλετε να σας το χοντρίνω, πού η αστυνομία έχει κάψει την Βρετανία όπως έκαψε το Πολυτεχνείο το 1991? Σε ποια χώρα έχει κάψει? Μην μου λέτε καταρχάς, αυτή είναι η πραγματικότητα. Σε ποια πανεπιστήμια μπαίνουν και διαπομπεύουν τους καθηγητές τους, κύριε Τσίπρα? Έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι. Ωραία, και να σας λοιπόν πω και κάτι. Δέστε όλες τις μετρήσεις κοινής γνώμης. Ναι, όλοι είναι μαζί μας. Είσαστε μια ακραία και αντιπαραγωγική πολιτική δύναμη στο πολύ. Ακούω μια άκρα αριστερά και όχι μια αριστερά πλειοψηφική. Μπορώ να κάνω μια ερώτηση τώρα, γιατί υπάρχουν και προβλήματα, και προβλήματα πραγματικά πάρα πολύ σοβαρά. Και δεν μιλάω μόνο για την τηλεεκπαίδευση, όπως γίνεται σε όλα τα σχολεία. Μιλάω για το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή βγαίνουν φοιτητές από τα λύκεια, οι οποίοι μετά περνούν στο Πανεπιστήμιο με δύο. Έχει απασχολήσει ποτέ το πολιτικό σύστημα ότι τα λύκεια βγάζουν αυτούς τους ανθρώπους? Και ερώτημα δεύτερον πάνω σε αυτό. Έχει απασχολήσει, για να δούμε, γιατί πρώτα υπάρχει βάση και μετά το επικοδόμημα, φαντάζομαι. Έχει απασχολήσει ποτέ τι θα γίνει ένας άνθρωπος ο οποίος τελειώνει το λύκειο, τι εκπαίδευση έχει αν δεν περάσει τα πανεπιστήμια? Έχει ποτέ, είναι αυτό που έλεγε, πώς ήταν στο μάθε παιδί μου γράμματα, που έλεγε 6 χρόνια στο δημοτικό, 6 χρόνια στο γυμνάσιο και πάει πάνω όλα χαμένα, δεν βρίσκω μετά δουλειά. Και ερώτημα τρίτον σε αυτή την ιστορία. Μας έχει ποτέ απασχολήσει, τώρα που κουβεντιάζουμε για να δούμε τι θα γίνει σε αυτή την ιστορία, τι γίνεται μέσα στα πανεπιστήμια με τις αντιγραφές και με άλλα σοβαρά προβλήματα που υπάρχουν και λειτουργούν, με την παραπαιδεία, με τις φοιτητικές αστείες? Πώς θα δουλέψει αυτός ο κόσμος? Πώς θα μάθει γράμματα? Κύριε Μαρκόπουλο, ακούστε με λίγο και εσείς, κύριε Τσίπρα. Ο άλλος που έρχεται από το χωριό του και θέλει 500 ευρώ να πληρώσει σπίτι για να μένει με ό,τι υπάρχει και που τα μαζεύει ο γονέας και του τα δίνει, έχετε σκεφτεί ποτέ ότι για να λειτουργούν τα πανεπιστήμια θέλει φοιτητικές αστείες που θα μένει μέσα ο άλλος και θα μπορεί να σπουδάσει, γιατί είναι δωρεάν παιδεία?
Και μιλάω πάρα πολύ σοβαρά τώρα. Δεν είναι ούτε λαϊκισμός. Όλα αυτά μας προβληματίζουν και κύριε Σκουρή, όντως Βασίλη, αυτά τα οποία λες είναι υπαρκτά και σημαντικά είναι προβλήματα. Είναι τα βασικά κατά τη γνώμη μου. Πρέπει, εγώ λοιπόν εδώ λέω ότι γι' αυτό το λόγο πρόκειται για ένα λαϊκής μορφής νομοσχέδιο, το οποίο την χάνει τη στήριξη της πλειοψηφίας της κοινωνίας μας, ώστε να προχωρήσουμε και στις υπόλοιπες μεγάλες τομές. Θα σου πω κάτι, λες για τις φοιτητικές εστίες. Απόλυτα σωστό. Όχι απλά συμφωνώ, συνυπογράφω. Υπερθεματίζω. Πώς όμως θα μιλήσουμε για τη νέα φοιτητική εστία, όταν ο βασικός πανεπιστημιακός χώρος είναι σε αυτά τα χάλια? Δεν μπορεί λοιπόν επειδή δηλαδή, συγγνώμη, επειδή είναι χάλια τα πανεπιστήμια, γι' αυτό δεν έχουμε φοιτητικές εστίες. Όλα είναι αλληλένδετα. Και να σας πω και κάτι. Δεν μπορεί επειδή η άκρα αριστερά, στην οποία πατάει και ο ΣΥΡΙΖΑ, γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ τροφοδοτείται από αυτά τα ρεύματα. Θέλω να πιστεύω όχι ως συνολική οντότητα πολιτική, αλλά πατάει. Με τους Λάμπρου, με τους Κυρίτσιδες, ξέρετε εσείς. Δεν μπορεί λοιπόν επειδή ο ΣΥΡΙΖΑ πολιτικά τρέφεται. Δεν μίλησα για σας, κύριε Τσίπρα. Μην αδικήσετε τον εαυτό σας. Μην γίνετε εσείς ίδιος με τον καθηγητή. Μην αδικήσετε τον εαυτό σας. Μην αντιδράτε. Τι να κάνω. Δεν σας είπα, Κυρίτσι, μην αντιδράτε. Προς Θεού, δεν σας είπα, Κυρίτσι. Όχι, δεν σας είπα τέτοιο πράγμα. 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 Αλλά ήταν οι αναρχικές, οι αναρχικοί, ήταν πώς να το λένε, οι τρομοκράτες σαν τον Κυρίτσι, θα ήμασταν στην πιο ευτυχισμένη κοινωνία, κύριε Μαρκόπουλε. Θα είμαι και λίγο προβοκάτορα. Στο πανεπιστήμιο με τον Πάτρο που τροφοδοτούσε για χρόνια τις τάξεις της άκρας αριστεράς και μέρους της αριστεράς. Τι να κάνουμε, το χαλάμε το μαγαζάκι για αυτό. Για να ακούσουμε τον κύριο Τσίπρα. Πάντως, εγώ επειδή σας ακούω προσεκτικά, πριν πάμε στον κύριο Τσίπρα. Κύριε Μαρκόπουλε, εγώ είμαι από τους ανθρώπους, επειδή έχω περάσει αρκετά χρόνια στα ελληνικά πανεπιστήμια και ακόμα και όταν εργαζόμουν παράλληλα έκανα δεύτερο και τρίτο πτυχίο. Χρειάζονται διορθώσεις, υπάρχει παραβατικότητα. Δεν ξέρω αν έχει ξεφύγει τα τελευταία χρόνια κατάσταση, δεν κρίνουμε πλέον μέσα στα πανεπιστήμια. Χρειάζονται τρόποι όταν έρθει η ώρα της εφαρμογής, δεν ξέρω πώς θα γίνει η εφαρμογή. Για να ακούσουμε, ενώ της πανεπιστημιακής αστυνομίας, πρέπει να το δούμε και στην πράξη. Κύριε Τσίπρα, θέλετε να πείτε. Ναι, την πρωτοπεί κανείς, τροχάδι. Η εγκληματικότητα σαν πρόβλημα υπάρχει στην ελληνική κοινωνία και όχι μέσα στα πανεπιστήμια. Κατά 99,9% πέρα στην ελληνική κοινωνία και αυτή θα μεγαλώσει με την πολιτική που κάνουν. Το ένα πράγμα είναι αυτό. Το δεύτερο που θέλω να πω και έχει σημασία, 1,5 χρόνο τώρα δεν υπάρχει ένα μέτρο που να ενισχύει τη δημόσια δωρεάν παιδεία. Και την πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια και την πανεπιστημική, γιατί οποία τάχα κόπτονται. Και το κυριότερο απ' όλα, επειδή σωστά το έδωσε ο κ. Σκούρης, θα υπάρξει μεγάλο πρόβλημα με τους φοιτητές που ήδη φοιτούν και αυτούς που θα φοιτήσουν αργότερα. Όταν ο μέσος φοιτητής σήμερα, από τις μελέτες που έχουν γίνει, θέλει τον διπλάσιο χρόνο από το προβλεπόμενο για να πάρει πτυχίο. Και αυτή τη στιγμή θα τον σταματήσουν στο νη συν νη δεύτερα, δηλαδή αν είναι 5 χρόνια μια σχολή, στα 7. Αν είναι 4 στα 6, σημαίνει θα πεταχτεί πολλής κόσμος εκτός πανεπιστημίων. Λοιπόν, τι συζητάμε για μεσαία τάξη, για φτωχαστρώματα? Όλο το νομοσχέδιο, και δεν είναι μόνο η αστυνομία, θα πετάξει κόσμο έξω. Και δεν υπάρχει κανένα μέτρο να στηρίζει αδύναμους φοιτητές, φτωχούς φοιτητές, να παίρνει καθηγητές. Στην Ελλάδα έχουμε 1 προς 40 καθηγητές με φοιτητές. Στην Ευρώπη έχουμε 1 προς 15. Και μάλλον δεν τους πέρασαν το μυαλό, αντί να πάρουν ειδικούς φρουρίους, 1.200, να ανοίξουν κάποιες θέσεις διδακτικού προσωπικού. Παράδειγμα. Εσείς γιατί δεν το κάνατε όταν ήσασταν κυβέρνηση? Είναι εσείς γιατί δεν προσλάβατε καθηγητές όταν ήσασταν κυβέρνηση? Τώρα είναι επιχείρημα αυτό. Ό,τι μπορούσαμε να κάναμε μέχρι τότε. Αλλά πάντως δεν φτιάξαμε πανεπιστημιακή αστυνομία. Αφού σώσατε τη χώρα, γιατί δεν σώσατε και τα πανεπιστήμια? Γιατί δεν το κάνατε? Ανοίξαμε πανεπιστήμια, κύριε Μαρκόπουλε. Ανοίξαμε θέσει συντακτικού προσωπικού αφού άνοιξαν πανεπιστήμια. Κύριε Τσίπρα, μια ερώτηση σε εσά για να δω πόσο τολμηρό είστε. Πολύ σύντομα, γιατί μα πιέζει ο χρόνο, αλλά να δω πόσο τολμηρό είστε. Μήπω με την πολιτική τη ανοχή σε φαινόμενα όλο το προηγούμενο διάστημα στρώσατε το έδαφος να νομιμοποιούνται όλα αυτά που γίνονται σήμερα? Ελάχιστα. Ελάχιστα. Δηλαδή αυτό έχει παίξει ρόλο 1%. Το 99% είναι ότι η ακραία δεξιά που εκφράζει σήμερα ο κ. Μητσοτάκης, γιατί είναι ακραία δεξιά, δηλαδή ένας νεοφιλελευθερισμός τριτοκοσμικός και παράλληλα μία οπισθοδρόμηση και μία καθυστέρηση, ένας σκοταδισμός σαν αντίληψη, μαζί με όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το 90% έχει βάλει μία ψεύτικη εικόνα στον ελληνικό λαό. Ότι τάχα μέσα στα πανεπιστήμια επικρατεί απόλυτη νομία. Λοιπόν, δεν είναι αυτή η πραγματικότητα. Ρωτήστε, κάνετε έναν κάλο από τους φοιτητές. Είναι πολύ λέξη. Καλύτερα τα πράγματα μέσα στα ελληνικά πανεπιστήμια από αυτό που παρουσιάζουν. Και τα όποια προβλήματα μπορούσαν να έχουν λυθεί με διαφορετικό τρόπο.
Προφανώς το 99,9% των Ελλήνων και εγώ προσωπικά ζούμε σε άλλη χώρα με άλλα πανεπιστήμια από αυτά τα οποία περιέγραψε πριν ο κύριος Τσίπρας. Τα ελληνικά πανεπιστήμια είναι δυστυχώς πλέον περιοχές που σε πολύ μεγάλο βαθμό φιλοξενούν την ανομία. Να σας θυμίσω το παρεμπόριο στην ΑΣΟΕ, να σας θυμίσω το πώς έχει καταντήσει πάνω στους ζωγράφου. Δηλαδή σε άλλα πανεπιστήμια εμείς πήγαμε, άλλο κόσμο γνωρίζουμε. Δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ ζει σε άλλο πλανήτη. Εμείς λοιπόν, πολιτικοί τζογαδόροι, να παίρνουμε ρίσκα. Μήπως εσείς ζείτε στην Τουρκία, κύριε Μαρκόπουλε. Δεν σας διακόψα, κύριε Τσίπρα. Όχι, μην έρωτας, μήπως εσείς στην Τουρκία. Πολιτικοί τζογαδόροι, να παίρνουμε και κανένα ρίσκο στην πλάτη του Έλληνα φοιτητή και της δοκιμαζόμενης ελληνικής οικογένειας. Καλά, δεν είμαστε. Λοιπόν, τα ρίσκα, κύριε, για αυτούς που τα παίρνουν. Το χοντρίνετε λίγο για τους πολιτικούς τζογαδόρους. Για τους πολιτικούς τζογαδόρους. Κορώνα γράμματα του μέλλον των παιδιών μας δεν το παίζουμε εμείς. Λοιπόν, είστε καλύτεροι δύο από καθένα από την πλευρά του. Καλή συζήτηση πάντως. Ευχαριστούμε. Αντικειμενικά. Δημήτρης Μαρκόπουλος, Νέα Δημοκρατία, Γιώργος Τσίπρας, ΣΥΡΙΖΑ. Καλή συνέχεια. Ναι. Πάμε να καλησπερίσουμε τον Πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο οποίος βέβαια τον έχουμε καλές καλησπέρας, κύριε Πρίτανη, ο κύριος Παπαϊωάννου, Νίκος Παπαϊωάννου. Καλησπέρα κύριε Σιαδήμα, καλησπέρα κύριε Σκουρή. Όπου βέβαια σας καλέσαμε για να δούμε τι γίνεται στο υγειονομικό επίπεδο. Σε λίγο θα πάμε σε διάλειμμα. Θα θέλατε να κάνετε ένα σχόλιο όσο ακούγατε τη συζήτηση που κάναμε πριν από λίγο. Γιατί είστε ακαδημαϊκός, είστε Πρίτανη στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και είστε μάλιστα ένα από τα πανεπιστήμια όπου θα έχει πανεπιστημιακή αστυνομία. Το σχόλιο που έχω να κάνω είναι πρώτον, για να συζητάμε και να διαφωνούμε, συμφωνούμε σε ένα πράγμα, ότι υπάρχει πρόβλημα. Από τη στιγμή που υπάρχει πρόβλημα πρέπει να λυθεί. Δύο, ποιο είναι το πρόβλημα, η φύλαξη ή η ασφάλεια. Προφανώς η ασφάλεια. Η φύλαξη είναι δουλειά των πανεπιστημίων. Και σαν Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο έχουμε δουλέψει με τη φύλαξη εδώ και 1,5 χρόνο, δεν υπάρχει ούτε μισός ναρκέμπορος μέσα. Φυλάμε τις πόρτες, κλείνουμε τις πόρτες, κάνουμε. Όμως, όταν υπάρχει ανομία που σχετίζεται με φθορά δημόσιας περιουσίας ή με πράξεις που σχετίζονται με την ανθρώπινη προσωπικότητα, οντότητα, βλέπε πράξεις σαν το Μπρίτανη του Οικονομικού Πανεπιστημίου, η φύλαξη δεν μπορεί εκ του νόμου να κάνει τίποτα. Για τέτοιες πράξεις συζητάμε. Τέτοιες πράξεις είχαμε το 17 στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας, το 18 που καταστράφηκε η θεολογική του Πανεπιστημίου εδώ, το Σεπτέμβριο που σπάσαν το γραφείο του Μπουραντώνη και μετά του Μπουντουβί και μετά με τον Μπουραντώνη. Τι κάναμε όλα αυτά τα χρόνια? Συζητήσεις. Πού οδήγησαν οι συζητήσεις? Στα ίδια αποτελέσματα, έστω και... Τώρα η αστυνομία δεν μπορεί να μπει μέσα με οποιαδήποτε πράξη, κύριε Πρίτανη. Είναι προφανές ότι μπορεί να μπει. Γιατί πρέπει να και μέσα με ξεχωριστό τμήμα? Προσέξτε, μα καταρχήν δεν υπάρχει ξεχωριστό τμήμα εντός πανεπιστημίων. Ναι. Θα υπάρχει μια ομάδα η οποία θα συνεργάζεται με τον Πρίτανη, το λέει ξεκάθαρα. Από την άλλη όμως η άποψή μου είναι... Δεν θα έχει αυτή υπεύθυνο. Πού θα αναφέρεται αυτή σε εσάς, αυτή θα αναφέρεται στην ελληνική αστυνομία. Άρα ξεχωριστό τμήμα δεν είναι... Όχι τμήμα. Τμήμα της ελληνικής αστυνομίας. Ναι, αυτό λέω. Αυτό λέμε. Ναι. Και να ξεκαθαρίσω κάτι. Εγώ και ο κάθε Πρίτανης σπουδάσαμε την επιστήμη μας. Δεν σπουδάσαμε επιχειρησιακή λογική. Άρα λοιπόν αυτή η δουλειά είναι δουλειά της ελληνικής πολιτείας, άρα της αστυνομίας. Επομένως θα συνεργάζεται μαζί μας, αλλά θα λογοδοτεί για κάθε καλό ή κακό στην ελληνική αστυνομία. Δεν μπορώ εγώ να έχω την ευθύνη για ό,τι κακό πράξει κάποιος από αυτούς τους υπαλλήλους. Επομένως η πολιτεία πρέπει να συνδράμει. Και νομίζω συνδράμει με τον σωστό τρόπο. Όσον αφορά το δεύτερο. Να επαναλάβετε λίγο αυτό, μήπως μου διέφυγε. Λέτε ότι αν υπάρχει κάποια πράξη, δεν θα έχετε εσείς την ευθύνη, η ευθύνη θα είναι της ελληνικής αστυνομίας. Πράξη από ποιον? Από το σώμα αυτό της αστυνομίας. Ναι. Το πώς θα λειτουργήσουν δεν θα πάρει εντολή από μένα. Εγώ δεν γνωρίζω. Αυτό εννοώ. Αυτό ρωτάμε. Να καταλάβουμε, προσπαθούμε. Βεβαίως. Θα λειτουργήσουν με βάση την εκπαίδευση που θα έχουν πάρει και την επιχειρησιακή λογική από τους ειδήμονες. Με τον Πρίτανη θα συνεργαστούν για να δουν πού υπάρχει το πρόβλημα ή πού δεν υπάρχει. Γιατί έχετε και την εμπειρία του τι γίνεται σε κάθε εκπαιδευτικό ίδρυμα. Κύριε Πρίτανη, και θέλω να ελπίζω ότι η παρουσία τους μπορεί να μην αποτρέψει τα πάντα, όμως
θα σίγουρα από τα πέντε προβληματικές καταστάσεις, οι τέσσερις θα αποφευθούν. Και αυτό είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Θα έχει κάμερες και στα αμφιθέατρα, προβλέπει αυτός ο... Από ό,τι αναφέρεται μέσα, οι κάμερες θα είναι μόνο για τους εξωτερικούς χώρους. Α, μόνο και για εξωτερικούς χώρους. Είναι σημαντικό διευκρίνηση. Και θέλω μια ερώτηση ακόμα πάνω. Μια ερώτηση, μέχρι το ανοίξαμε, γιατί κάνουμε και ρεπορτάζ παράλληλα, το καταλαβαίνετε, και ενημερωνόμαστε και εμείς και οι τηλεθεατές. Μαθαίνουμε. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και για να πάμε μετά σε διάλειμμα, για να επιστρέψουμε με τα υγειονομικά, που ήταν και η αφορμή της πρόσκλησης. Και ευτυχώς που γίνεται αυτή η συζήτηση, γιατί ξέρετε, είστε πρίτανοι, από εσάς θα περάσει αυτή την περίοδο όλο αυτό που συζητάμε. Επίσης, για να καταλάβουμε, εκεί στο πανεπιστήμιο τώρα το δικό σας που είστε εσείς, γιατί θα είναι ένα από τα 5 πανεπιστήμια που σε πρώτη φάση θα μπει πανεπιστημιακή αστυνομία. Θα έχουν ένα δικό τους δωματιάκι, όλοι αυτοί τι θα είναι, σαν σε κάποιο ειδικό χώρο, πώς θα... Προσέξτε. Ναι. Προσέξτε. Ναι. Το αν θα έχουν δωματιάκι μικρό ή μεγάλο ή καθόλου, δεν είναι η ουσία. Ναι. Αυτό δεν έχει ζητηθεί και ούτε μάλιστα αναφέρεται, μάλιστα, ότι θα είναι εγκατεστημένοι μέσα. Είναι σημαντικό και αυτό πάλι. Συγγνώμη λίγο, μπορεί να είναι και έξω δηλαδή. Θα κυκλοφορούν στο κάμπους. Θα κυκλοφορούν στο κάμπους. Α, μπορεί να κυκλοφορούν στο κάμπους. Α, μάλιστα. Ναι, ναι. Όχι, δεν, και αυτό έχει τη σημασία μέσα, να ξέρετε έτσι όπως το θέτετε. Έτσι. Ναι. Για τα κτίρια μέσα υπεύθυνη είναι η φύλαξη. Αυτή που είναι και σήμερα. Εμείς στο Αριστοτέλειο κλείνουμε το βράδυ όλες τις πόρτες. Απλή λογική. Μάλιστα. Κάθε μέρα, σε κάθε πόρτα υπάρχει φύλακας. Και τουλάχιστον από τα 10 παραβατικά στοιχεία μπαίνει ο ένας, αν μπει, ή οι δύο. Άρα λοιπόν πρέπει... Έχει σημασία που λέτε ότι δεν θα είναι μέσα στο πανεπιστημιακό χώρο. Δίνει ότι θα είναι δίπλα. Είναι... Έχει δύσεις. Στα κάμπουσεις. Και όπου υπάρχει πρόβλημα, οι ίδιοι θα εκτιμούν με ποιον τρόπο θα παρεμβαίνουν. Και τι θα κάνουν τώρα, με συγχωρείτε λίγο, 200 άνθρωποι τι θα κάνουν μες στο Απουθού. Στο αστυνομικό τμήμα της γειτονιάς, εκεί γύρω-γύρω, η Θεσσαλονίκη. Είναι ζήτημα για Θεσσαλονίκη 1000 αστυνομικούς. Είναι προφανές ότι ταυτόχρονα δεν θα είναι όλοι. Το πώς θα αναπτυχθούν, γι' αυτό σας λέω, δεν είναι δική μου δουλειά. Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Και θα ρωτήσουμε τους υπουργούς. Και ήσασταν από την αρχή, το ξεκαθαρίστε. Θα ρωτήσουμε τους υπουργούς. Θα πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα, μια μικρή υπομονή από εσάς για να επιστρέψουμε. Θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμα τον κύριο Πρίτανη. Όταν το έχει από τώρα στο μυαλό του. Είχε πάει στην εισαγγελία για τα φαινόμενα παρενόχλησης στο πανεπιστήμιο, να δούμε αν έχουμε κάποιο καινούριο. Όπως και πριν στη συζήτηση που κάνατε, άκουσα ότι υπάρχει διπλάσιος χρόνος αποφύτησης των φοιτητών. Αυτό δεν απορρέει από πουθενά. Mm-hmm. Από κάποιον. Λέτε αυτό που είπε ο κύριος Τσίπρας. Από πουθενά δεν απορρέει. Λοιπόν, επιστρέφουμε. Έχω τα στοιχεία του Αριστοτελείου που πουθενά δεν υπάρχει διπλάσιος χρόνος. Επιστρέφουμε σε δύο λεπτά. Μια μικρή υπομονή εδώ επί του πιεστηρίου και εμείς να πούμε ότι μπαίνουμε στην τρίτη μας ώρα σε λίγο. Πάνος Πανεδόπουλος απουσιάζει εκτάκτως, αλλά είμαστε εδώ και συνεχίζουμε. Λοιπόν, επιστροφή εδώ επί του πιστηρίου, ο κύριος Παπαϊωάννου, ο πρίτανης του Αριστοτελείου Πανεπιστήμιου Θεσσαλονίκης, είναι μαζί μας. Λοιπόν, Βασίλη, θες να απαντήσουμε τώρα αυτή την ερώτηση που έκανες πριν, να πάμε στα υγειονομικά. Πάμε στα βασικά θέματα. Πάμε στα βασικά και θα κλείσουμε, κόκκινο. Με το κερασάκι. Λοιπόν, κύριε Πρίτανη, αυτό που είπε ο Βασίλης, είστε στο κόκκινο και οι πληροφορίες λένε ότι αύριο θα πάμε σε αυστηρά μέτρα. Δεν ξέρω αν θα είναι στο πλαίσιο του αυστηρού εντός οικών lockdown που έχουμε εμείς εδώ στην Αθήνα από σήμερα. Είναι τόσο βαριά η κατάσταση στην πόλη σας? Η κατάσταση με βάση την εικόνα της συγκέντρωσης του οικού φορτίου στα λίμματα είναι αυξημένη σημαντικά, δεν είναι όμως εκρηκτική. Δεν βρισκόμαστε στην περίοδο του τέλους. Έχουμε μια σημαντική αύξηση του οικού φορτίου, άρα σημαίνει διασπορά στην κοινότητα. Επομένως, αυτή η αύξηση πρέπει με κάποιον τρόπο να αναχαιτιστεί. Θα μας κάνετε μια χάρη, μια χάρη. Επειδή χάσαμε για λίγο το σήμα, να προσπαθήσω, κύριος Καλοκαιρινός. Ναι, ναι. Ναι, ναι. Προσπαθήστε εσείς, κύριε Καλοκαιρινέ. Είμαστε εμείς εδώ πέρα στο στούντιο μαζί και προσπαθεί ο Νίκος ο Καλοκαιρινός για να έχουμε και την εικόνα. Είναι σημαντικό που έχουμε σήμερα τον κύριο Παπαϊωάννου μαζί μας, τον Πρίτανη του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Μας είπε, Βασίλη, ότι έχουμε αύξηση, αλλά αυτή την ώρα δεν είναι τέτοιος ο αριθμός που να σημαίνει ένα αυστηρό lockdown. Αυτό καταλαβαίνω, ε. Και έχουμε και διασπορά, είπε. Ναι. Άρα πρέπει να πιάσει όλη... Να δούμε τώρα... Λοιπόν. Ναι, μας ακούτε, κύριε Πρίτανη, έτσι κάνουμε τώρα και... Εγώ σας ακούω. Ωραία, ναι, για λοιπόν. Συνεχίστε και προσπαθούμε να φτιάξουμε και την εικόνα σας. Ωραία. Λέω λοιπόν ότι δεν είμαστε σε... Είμαστε σε μια εκρηκτική κατάσταση. Και σας βλέπουμε κιόλας. Υπάρχει όμως σημαντική αύξηση.
Αυτό τι σημαίνει? Όχι φόβος, όχι πανικός. Αυστηρή τήρηση των μέτρων. Γιατί έτσι ήμασταν και τον Ιανουάριο. Βρισκόμαστε περίπου στην 20 Οκτωβρίου. Όμως με διαφορετικά εντελώς ποιοτικά χαρακτηριστικά. Τον Οκτώβριο τι είχαμε? Ανοιχτά σχολεία, ανοιχτή εστίαση, ανοιχτό εμπόριο. Όλα ανοιχτά. Τώρα τι έχουμε? Κλειστή εστίαση, τα σχολεία, όποια σχολεία λειτουργούν, το λιανεμπόριο με το click away, όμως είμαστε στο χειμώνα, ευνοεί οι γενείς λοιμώσεις και φυσικά έχουμε και την περίπτωση των μεταλλάξεων. Άρα λοιπόν χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Το αν θα πρέπει να επιβληθούν περαιτέρω μέτρα ανάλογα με τα μέτρα της Αθήνας ή κάτι διαφορετικό, αυτό δεν είναι μόνο σε σχέση με την ηλική συγκέντρωση. Θα πρέπει να εκτιμηθεί ο μέσος όρος θετικότητας, ο δείκτης θετικότητας, ο δείκτης μεταδοτικότητας, η πίεση του συστήματος. Όμως είμαστε όλοι κουρασμένοι, το αντιλαμβάνομαι. Οποιοσδήποτε συνάνθρωπός μας, και εγώ και εσείς. Όμως βρισκόμαστε προς το τέλος. Άρα λοιπόν, αν σε αυτό το σημείο αναχαιτιστεί, κοπεί η αλυσίδα, και πώς θα κοπεί ο κρίκος μετάδοσης? Με μείωση της κινητικότητας, η οποία οδηγεί σε μικρότερο ή μεγαλύτερο συγχρονισμό ή συνωστισμό. Έτσι λοιπόν, και σε συνδυασμό με τον εμβολιασμό, θα πάμε σε ένα ξέφωτο μετά το Μάρτιο, που πραγματικά θα μας αρμόζει και μας αξίζει. Τώρα μετά το Μάρτιο δεν ξέρω. Ο Πρωθυπουργός λέει και Μάρτιο και Απρίλιο θα ανοίγουμε και θα κλείνουμε, άρα δεν θα είναι ξέφωτο. Εννοώ μετά το Μάρτιο, μέσω Απρίλιο. Αυτό εννοώ. Μετά το Μάρτιο. Λοιπόν. Αλλά κύριε Πρίτανη, έχουμε σήμερα είναι Πέμπτη βράδυ. Αύριο Παρασκευή θα ανακοινωθούν το μεσημέρι. Συνεπώς φαντάζομαι ότι τα στοιχεία περίπου τα έχετε σε πολύ μεγάλο βαθμό. Γι' αυτό σας είπα, εμείς ως επιστημονική ομάδα, για να είμαστε ακριβείς και σωστοί, τόσο απέναντι στην πολιτεία όσο και στους ανθρώπους που μας ακούν, συμπολίτες μας, ο στόχος είναι να ενημερώνουμε τα αρμόδια όργανα. Και αυτό κάνουμε. Επομένως, εάν υπάρχει κάποιο μέτρο παραπάνω, προσωπικά δεν θα με εκπλήξει. Μάλιστα. Κύριε Πρίτανη, ουσιαστικά το περιγράφετε. Κύριε Πρίτανη, αυτή τώρα τη βεντάλια, όπως τη χαρακτηρίζει ο Πρωθυπουργός, αυτό το ακορντεόν, όπως το λέτε εσείς οι γιατροί, θα κουράσει, λέτε, γιατί κλείνουμε τώρα δύο εβδομάδες, αν όλα πάνε καλά θα ανοίξουμε και αν χρειαστεί θα ξανακλείσουμε για να ξανανοίξουμε. Και όχι όλα, όταν λέμε ανοίγουμε δεν θα ανοίγουν όλα. Όχι. Όχι, θα τα πούμε όμως και αυτά τι θα ανοίξουμε, θα το πούμε αύριο. Λοιπόν, προσέξτε, αυτό το ακορντεόν είναι ένας τρόπος παρέμβασης σε ένα φαινόμενο δυναμικό και όχι στατικό. Δεν σημαίνει τα πράγματα αλλάζουν όχι μέρα με τη μέρα, ώρα με την ώρα. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε πάντα ένα βήμα μπροστά από αυτό που έρχεται. Η επιδημιολογία των λοιμάτων δείχνει το τι θα έρθει μετά από 3-4 μέρες. Άρα η όποια τέτοια κίνηση μπορεί να κουράσει, μπορεί να δημιουργεί προβλήματα οικονομικά στο λιανεμπόριο ή οπουδήποτε, όμως επιδημιολογικά νομίζω ότι είναι προς σωστή κατεύθυνση για να μπορέσουμε να ανακτούμε και κάπως τις δυνάμεις ψυχικές ή οποιασδήποτε άλλες. Τώρα, κύριε Πρίτανη, μας με συγχωρείτε, υπάρχει ένα θέμα ουσίας, δεν αφορά μόνο τη Θεσσαλονίκη, αφορά όλη τη χώρα αυτό. Υπάρχει ένα πρόβλημα, κλείνουμε. Υπάρχει, μεγαλώνει το πρόβλημα, κλείνουμε πιο πολύ. Να πάρουμε μέτρα, για παράδειγμα, στα μέσα μαζικής μεταφοράς, βασικό πρόβλημα για τη Θεσσαλονίκη. Φαντάζομαι και σε άλλους χώρους. Εκεί χώροι εργασίας. Είδαμε, για παράδειγμα, στην Κεντρική Μακεδονία ολόκληρα εργοστάσια να σπέρνουν το θάνατο και τον ιό μαζί. Εκεί δεν πρέπει, όσο διάστημα τουλάχιστον είμαστε κλεισμένοι, να υπάρχουν μέτρα να διορθώνεται η κατάσταση για το επόμενο lockdown. Προσέξτε, αυτό που είπατε για τις υγειονομικές βόμβες εργοστάσια ήταν την προηγούμενη φορά. Τώρα δεν αναφέρονται κάτι τέτοια. Από εκεί και πέρα, το οποιοδήποτε. Και τότε μέχρι να γίνουν δεν αναφερόταν. Ναι. Το οποιοδήποτε μέτρο για να μπορέσει να λειτουργήσει οφείλεται σε εμάς. 100 μέτρα να πάρει η όποια πολιτεία και να τα περιγράψει σωστά. Αν εμείς δεν τα εφαρμόσουμε σωστά, δεν γίνεται τίποτα. Και να πω ένα παράδειγμα. Μάλιστα. Αυτό που συμβαίνει ενδεχομένως και στην Αθήνα, στο Φλίσβο κάτω ή εδώ στην παραλία. Ναι. Δηλαδή, δεν είναι υγειονομική βόμβα το ότι
πολλοί συνανθρωποί μας, οι πολίτες μας, βάζουν το 6 και συνοστίζονται κάνοντας τίποτα. Πελάτης σε ένα περιφερειακό μαγαζί μιας γειτονιάς, εκεί είναι το πρόβλημα. Άρα λοιπόν τα μέτρα πρέπει να εφαρμοστούν σωστά από όλους μας. Τα μέτρα σαν μέτρα είναι σωστά. Η εφαρμογή τους χωλαίνει. Και την εφαρμογή δεν την κάνει η πολιτεία, την κάνουμε εμείς οι ίδιοι. Άρα λοιπόν είδατε προχθές στην Αθήνα, στο Φλίσμα. Η παραλία της Θεσσαλονίκης. Γίνεται χαμός. Εκεί τι, δεν υπάρχει κινητικότητα. Κι όμως, πάμε με το έτσι. Το πρόβλημα είναι το μαγαζί του όποιου συμπολίτη μας που θα μπει ένας ή δύο πελάτες την ημέρα. Και αυτό λοιπόν λέω... Προφανώς, με συγχωρείτε. Προφανώς για τους υπεύθυνους αυτό είναι. Γιατί το άλλο το επιτρέπουν και αυτό το απαγορεύουν. Πάντως, κύριε Πρίτανη... Μόνο που εγώ δεν ρώτησα όμως αυτό. Ρώτησα. Υπάρχουν μια σειρά μέσα τα οποία ο πολίτης, για παράδειγμα, αν στα λεωφορεία που πρέπει να πάει στη δουλειά του δύο φορές τη μέρα, πιθανόν να χρειαστεί και τέσσερα μέσα μεταφοράς, και γίνεται ένας πανικός πάνω, θα πάει. Τι να κάνει, πώς θα πάει στη δουλειά του. Είναι προφανές ότι εκεί χρειάζεται να ληφθεί κάποιο μέτρο. Αυτό είναι αυτονόητο. Είναι αυτόρτο. Πάντως, κύριε Πρίτανη, να σας πω τουλάχιστον από αυτό το κομμάτι που λέτε για την εφαρμογή των μέτρων, σήμερα στην Αττική είχαμε περισσότερη κίνηση. Καμία σχέση με το... Το διάβασα στα site. Όχι, είναι γεγονός. Εγώ που έρχομαι κάθε μέρα εδώ και κάνω την ίδια διαδρομή, το ζω. Καταλαβαίνω πότε έχει κίνηση και πότε δεν έχει. Και θέλω να πιστεύω ότι από τη Δευτέρα, που θα πάρει σάρκα και ωστά το σχέδιο, ότι δείχνουμε και το χαρτάκι από την Εργάνη, γιατί αλλιώς θα μπορούμε να κυκλοφορήσουμε όσοι είναι σε τηλεργασία ή σε αναστολή, φαντάζομαι ότι θα δούμε καλύτερες μέρες στους δρόμους, τουλάχιστον στην Αθήνα, στην Αττική. Ελπίζουμε. Λοιπόν, εγώ πάντα όμως είμαι της λογικής, ναι, ότι το όποιο πρόβλημα, το ποτήρι να το βλέπουμε πάντα μισογεμάτο και όχι μισοάδιο. Έτσι ώστε... Είναι ο καθένας που το βλέπει τώρα, το κύριε Πρίτανη, κύριε καθηγητά. Πάντως κλείνοντας... Έχει πέσει τρομοκρατία, φάγαμε για ένα διάστημα, κύριε Πρίτανη μου, πράγματα... Αν θέλετε 30 δεύτερα... 30 δεύτερα πριν σας αποχαιρετήσουμε σε αυτό που ρώτησε ο Βασίλης ο Σκουρής πριν το διάλειμμα, αν υπάρχει κάποια εξέλιξη, με ροζ καταγγελίες είπες, έτσι, ναι, που υπήρχαν. Ναι, θυμάστε όλες αυτές που γίνανε ο κύριος Πρίτανης, αν υπάρχει, πάει στον εισαγγελέα. Αν υπάρχει κάποια εξέλιξη σε αυτό πριν σας αποχαιρετήσουμε. Τι έσβησε έτσι, τέλειωσε. Ό,τι υπάρχει, διερευνάται πρώτα από τα αρμόδια όργανα που έχουμε συστήσει εντός πανεπιστημίου, ναι, και φυσικά προωθούνται απευθείας στην εισαγγελία και στην ελληνική αστυνομία που έχει αναλάβει το προανακριτικό έργο. Υπάρχει κάτι δηλαδή. Κάτι σημαντικό όμως δεν υπάρχει. Όχι. Κάτι σημαντικό δεν υπάρχει. Γιατί υπάρχουν μόνο ανώνυμες καταγγελίες ή αόριστες καταγγελίες, τις οποίες βεβαίως και διερευνούμε. Ναι, ναι. Είστε σαφείς. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε. Κύριε Παπαγιάννου, κύριε Πρίτανη, εγώ ευχαριστώ για την φιλοξενία. Σας ευχαριστούμε γιατί θα ρω ότι κάναμε μια καλή κουβέντα. Πιάσαμε, εμείς ανοίξαμε τη δικιά μας βεντάλια σήμερα. Πώς άνοιξε ο Πρωθυπουργός στη βεντάλια το μέτρο, εμείς τα πάμε όλα. Και για την αστυνομία και για τα ιδρύματα και για όλα. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε. Λοιπόν, Βασίλη, τι ώρα είναι? 9 και 12, έτσι. Έχουμε ακόμα διαδρομή. Πέρασε γρήγορα σήμερα και σήμερα η ώρα. Λοιπόν, το Πάνο Παναγιωτόπουλο περιμένανε. Είπα, εγώ ζόκ θα βγουν. Όχι, διαχάτσα, θα τα δούμε αυτά. Λοιπόν, πάμε τώρα να καλησπερίσουμε τον Γρηγόρη Τζιοβάρα, καλό συνάδελφο, πολιτικό συντάκτη. Εσύ έχει όλο το θέμα από πίσω. Σου πήγα να πω πρώτο θέμα. Έχει βγει με το πρωτοσέλιδο τη Κυριακή που έρχεται. Λοιπόν. Όχι, είναι τη Κυριακή που πέρασε. Σε πειράζω, το βλέπω αφού βλέπω το Me Too. Σε πειράζω. Λοιπόν, και δύο χρόνια μαζί εκπομπή κάναμε με τον Γρηγόρη. Έτσι, Γρηγόρη. Ήταν αφορμή να σμίξετε σήμερα. Είμαστε λοιπόν και Νίκος συγκάτοικοι με τον Βασίλη, ναι, ραδιοφωνική συγκάτοικη. Ωραία. Όχι στην τρελά, ραδιοφωνική σκέτο. Λοιπόν, Νίκος Βέρκος, διευθυντής αυγή.gr. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα. Λοιπόν, για πάμε να ανοίξουμε λίγο τη συζήτηση. Δεν είχατε όμως, Γρηγόρη, και στο πρωτοσέλιδο και την πανεπιστημιακή αστυνομία τώρα όλο αυτό που γίνεται εχθές και σήμερα, που είναι φοιτητές στο Σύνταγμα απ' έξω. Εντάξει, νομίζω ότι είναι θέμα πρωτοσέλιδο, είναι από τα θέματα παιδί μου, που... Δεν είναι θέμα πρωτοσέλιδο, αλλά δεν είχατε έτσι ένα χτυπηματάκι. Η ελληνική κοινωνία που κυλάει με αυτό το θέμα, Νομίζεις ότι η ελληνική κοινωνία, έχει την αίσθηση, Γιώργο, ότι η ελληνική κοινωνία θεωρεί μείζον ζήτημα την πανεπιστημιακή αστυνομία? Εγώ δεν έχω αυτή την αίσθηση. Για την κυβέρνηση όμως φαίνεται ότι είναι σημαντικό. Γιατί... Για την κυβέρνηση, ναι, γιατί λέει ότι υλοποιεί το πρόγραμμά της. Ναι. Και καλώς ή κακώς οι πολίτες, όπως δείχνουν τουλάχιστον οι περισσότερες δημοσκοπήσεις του τελευταίου διαστήματος, θεωρούν ότι αυτό είναι κάτι το οποίο έπρεπε να θεσπιστεί. Το πρόγραμμα της, το
πρόγραμμα της Νέας Δημοκρατίας στην πανεπιστημιακή αστυνομία δεν την περιείχε από ό,τι γνωρίζω. Το άσυλο την κατάργηση το περιείχε. Ως όρο ακριβώς δεν την περιείχε, αλλά δεν ως πάταξη της ανομίας έχω την αίσθηση, Βασίλη, ότι το είχε. Καλά, η πάταξη της ανομίας με αυτή τη λογική βάζει και το τάγκ μέσα. Δεν είναι λογική, θέλω να πω. Υπήρχε μέχρι το άσυλο. Μέχρι το άσυλο υπήρχε στο πρόγραμμα. Στο άσυλο, νομίζω ότι. Τώρα ξέρεις, υπάρχει ένα ζήτημα. Καταργήθηκε το άσυλο πριν από περίπου ένα χρόνο ή εφαρμόστηκε το άσυλο? Γιατί καλώς ή κακώς στα ελληνικά πανεπιστήμια έχουν αντιστραφεί οι όροι τα τελευταία χρόνια. Πρόβλημα να διακίνηση ιδεών έχουμε οι υπόλοιποι και όχι η πανεπιστημιακή κοινότητα. Με τη στενή έννοια η πανεπιστημιακή κοινότητα, πολλές φορές και με κομμάτια της πανεπιστημιακής κοινότητας, όταν δεν είναι αυτό που εκεί στην εσωτερική, τέλος πάντων, τάξη των πανεπιστημίων, το τάξη το λέω σε εισαγωγικά, δεν είναι mainstream η άποψη, είναι τίθεται εκποδών από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Δηλαδή δεν εκφράζονται όλες οι απόψεις, δεν εκφραζόταν τουλάχιστον τα τελευταία χρόνια. Γιατί έχουμε ζήσει περιπτώσεις ανθρώπων οι οποίοι έπεσαν θύματα βίας, προπυλακισμών και όλα τα συναφή. Και δεν αναφέρομαι μόνο σε αυτά που συζητούσατε νωρίτερα για τον κύριο Μπουραντέωνη τον Πρίτανη, αλλά και παλιότερα. Για να ακούσουμε και τον Νίκο τον Σβέρκο, για να ανοίξουμε μετά ευρύτερα και τη συζήτηση. Να απλώς για ένα σχόλιο αυτό το θέμα, επειδή σήμερα και μονοπόλησε και σήμερα. Νίκο. Λοιπόν, κοιτάξτε, εγώ δεν έχω καταλάβει τελικά η Νέα Δημοκρατία τι ακριβώς θέλει από όλη αυτή την ιστορία. Εφόσον έχει κάνει μια κίνηση με το άσυλο, εφόσον επίσης έχει ενισχύσει, υποτίθεται, γύρω-γύρω από τα πανεπιστήμια και τους χώρους ανομίας την αστυνομία, εφόσον βγαίνει και έχει δώσει ο κύριος Χρυσοχοίδης εντολή στους αστυνομικούς να πηγαίνουν και να περιφέρονται σε όλη την πόλη, τι διάλογο είναι αυτή η περίφημη ανομία που δεν έχει καταφέρει τίποτα? Τι είναι αυτό, δηλαδή? Προφανώς λοιπόν καταλαβαίνει κανένας ότι είτε είναι ανίκανος ο κύριος Χρυσοχοίδης και η όλη κυβέρνηση να πατάξει την ανομία, ή στην πραγματικότητα κλωθογυρίζει και δεν κάνει τίποτα ουσιαστικό. Το θέμα λοιπόν με την πανεπιστημιακή αστυνομία και με την ασφάλεια στα πανεπιστήμια, στην πραγματικότητα, εγώ θεωρώ ότι είναι διτό. Από τη μία, θέλει να φτιάξει ένα καθεστώς πολύ άγριας εντατικοποίησης μέσα στα πανεπιστήμια. Και το λέω δηλαδή με μια κατάσταση η οποία ξεκινάει από την καθημερινότητα στα πανεπιστήμια, φτάνει μέχρι τους αιώνιους φοιτητές, εντός εισαγωγικών αιώνιους φοιτητές, και καταλήγει στο να υπάρχουν αστυνομικοί ένοπλοι, παρά το γεγονός ότι μπορεί να λέει οτιδήποτε θέλει ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Χρυσοχοίδης έχει μιλήσει καθαρά. Ένοπλοι λοιπόν αστυνομικοί μέσα στα πανεπιστήμια. Δεν θα είναι ένοπλοι. Φτάνει λοιπόν. Τι πάνε, δεν θα είναι ένοπλοι? Δεν θα είναι με όπλα αυτοί οι αστυνομικοί μέσα στα πανεπιστήμια. Δηλαδή, πώς θα επιβάλλουν το διετή, θα παίρνουν τηλέφωνα απλώς? Με γλώσσες και χειροπέδες, έτσι λένε. Έχει υποθεί όταν υπάρχει κακουργηματική πράξη, θα καλούν την αστυνομία απ' έξω. Ναι. Άρα λοιπόν δεν χρειάζονται εκεί μέσα, από ό,τι καταλαβαίνω. Αν δεν τη γνώμη μου, εγώ το θεωρώ και χαζό στην τη άλλη. Εγώ το είπα και πριν, Νίκο, ότι δεν μπορώ να καταλάβω τι θα κάνουν 200 φοιτητές στην ΑΣΟΕ. 200 αστυνομικοί στην ΑΣΟΕ. Τρεις μήνες το καλοκαίρι που είναι τα πανεπιστήμια κλειστά. Θα τους πάνε Πάσχα και Χριστούγεννα. Τι θα τους πάνε, όπλους πού? Όχι, θα τους δώσουν όπλα και θα πάνε αλλού. Αυτό λέω. Δεν μπορούν, δεν κάνουν εκπαίδευση. Ένα μήνα εκπαίδευση γι' αυτό έχουν. Είναι ειδικό τμήμα. Δεν μπορούν να καταλάβουν. Ούτε για τους πυροσβέστες που λέμε παίζουν τάβλοι το χειμώνα. Δεν ξέρω τι θα κάνουν εκεί μέσα. Πραγματικά δεν έχω καταλάβει. Το ζήτημα είναι ότι η συγκεκριμένη. Και επίσης να πω μια κουβέντα. Εγώ δεν συμφωνώ ότι το μείζον θέμα των ημερών είναι η πανεπιστημιακή αστυνομία. Θεωρώ ότι το μείζον πρόβλημα των ημερών είναι όσα γίνονται με την πανδημία, τα εμβόλια που δεν έρχονται ενώ θα έπρεπε να έρθουν σε εμάς και σε όλο τον κόσμο. Ένα εμβόλιο που υπάρχει και δεν παράγεται για να γλιτώσει ο κόσμος από το θάνατο και η οικονομία από την καταστροφή. Αυτό θεωρώ ότι είναι το μείζον πρόβλημα. Και θεωρώ οτιδήποτε άλλο σε μεγάλο βαθμό θα καταλήξω το αυτό. Θα τελειώσει, ναι, τελείωσε για να πάμε σε αυτό. Τελείωσε. Ναι. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το εξής. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία με την πανεπιστημιακή αστυνομία ουσιαστικά τι κάνει? Προσλαμβάνει χίλιους ανθρώπους χωρίς καμία εκπαίδευση, απλά και μόνο για να φτιάξει κομματικό στρατό και να φτιάξει πελατεία εκλογική. Γιατί χίλιοι άνθρωποι από αυτούς είναι χίλιοι νέοι άνθρωποι. Θα κάνουν κάποια στιγμή οικογένεια, θα έχουν οικογένειες. Είναι χίλιες νέες οικογένειες. Ναι. Ακριβώς.
Τώρα, το σημαντικότερο όμως επίσης σε αυτό το νομοσχέδιο είναι ότι με τα μέτρα τα περιοριστικά που βάζει όσον αφορά την πρόσβαση και με το γεγονός ότι κλείνει οι πανεπιστημιακά τμήματα, θα βρίσκονται κάθε χρόνο 24.000 18άριδες, 17άριδες και 18άριδες, οι οποίοι θα είναι υποψήφιοι πελάτες σε κολέγια, ιδιωτικά κολέγια κτλ. Μιλάμε για ένα τεράστιο αριθμό, μιλάμε για μια τεράστια μπάζα για τους ιδιώτες οι οποίοι συνομιλούν προνομιακά με την κυρία Κεραμέως. Και θεωρώ επίσης ότι όλο αυτό γίνεται και με τους αιώνιους φοιτητές με πολύ απλό τρόπο. Θα σας πω το εξής. Ας πούμε, εγώ ήμουν αιώνιος φοιτητής. Τελείωσα στην ΑΣΟΕ στα 9 χρόνια. Δούλευα παράλληλα, δεν μ' άρεσε και η σχολή, οπότε κατέληξα αιώνιος φοιτητής στα 9 χρόνια. Αν εμένα λοιπόν η κυρία Κεραμέως μου έλεγε ότι στα 6 χρόνια ότι σε αποχαιρετώ, γεια σου, και είχα περάσει έναν αριθμό μαθημάτων, θα, να είστε σίγουροι ότι θα βρεθούν κολέγια, εντός εισαγωγικών κολέγια, τα οποία θα πούνε, Νίκο, έλα εδώ, πάρε, δώσ' μας ένα τάδε ποσό, αναγνωρίζουμε εντός εισαγωγικών τα μαθήματα που έχεις περάσει και με αυτό το ποσό θα μπορέσεις να σου δώσουμε επιτυχία. Και αυτό ανοίξει τώρα εδώ μια κουβέντα που θα δούμε και το επόμενο ίσως διάστημα. Πάμε τώρα όμως λίγο παρακάτω και σε σχέση με αυτό που είπε και ο Βασίλης, για να ανοίξουμε λίγο και το τι γίνεται στην πολιτική ατζέντα. Γρηγόρη Τζιοβαρά, τα έχει πάει τελικά καλά η κυβέρνηση στην καταπολέμηση της πανδημίας? Γιατί μαζεύτηκαν και πολλά. Πέρα από τα εμβόλια που είπε ο Βασίλης πριν από λίγο ότι είναι ένα ευρωπαϊκό ζήτημα, πανευρωπαϊκό ζήτημα, καθυστερούν οι εταιρείες, δεν φέρνουν τα εμβόλια, να σωθούν οι άνθρωποι, να κάνουμε το εμβόλιο και στην οικονομία. Εδώ, ο Μητσοτάκης πώς το πάει? Είχαμε την Μπάρνηθα πριν τα Χριστούγεννα. Είχαμε την Ικαρία το Σάββατο. Βγήκε χθες και είπε δεν θα επανέλθουν τέτοιες εικόνες. Δίνει το μήνυμα η κυβέρνηση? Αυτά τα ανοίγματα, κλεισίματα κάνουν καλό? Μήπως κουράζει το κόσμο? Τι πήγε λάθος, αν πήγε κάτι λάθος? Πολλά πήγαν λάθος. Τίποτε δεν είναι απόλυτα καλό. Αλλά την άλλη μεριά, τίποτε δεν είναι και απόλυτα κακό. Δεν είπαμε, δεν είμαστε εμείς, δεν θέλαμε την καταστροφή. Τα ερωτήματα βάζουμε, ναι. Ναι. Όχι, και εγώ τοποθετούμε. Χωρίς να σου απαντώ ευθέως. Σου απαντώ εμέσως στα ερωτήματά σου, είμαι σίγουρο. Όχι, μια χαρά απαντάς, μια χαρά. Ήσουν και ειλικρινής, λες, δεν πήγαν όλα καλά. Αν είναι δυνατόν. Αν είναι δυνατόν. Τότε θα ζούσαμε σε ιδανικό κόσμο. Αλλά σε γενικές γραμμές δεν μπορούμε να μην δούμε ότι και η κοινωνία, παρά την κούραση, παρά την μεγάλη κόπωση, παρά αυτά τα συνεχή μπρος-πίσω, δείχνει αρκετή ακόμη ανοχή. Και δείχνει ανοχή κατά τη δική μου αντίληψη, επειδή είτε έχουμε την εικόνα ότι κανένας μέχρι στιγμής δεν έχει βρει τη χρυσή συνταγή, ότι αυτό είναι, αυτά είναι τα μέτρα τα οποία αν τα εφαρμόσει κάποιος θα εξαφανίσει την πανδημία. Έχουμε ακούσει κατά καιρούς τα πολλά τεστ, η απομόνωση, η διακοπή των πτήσεων, του τουρισμού κλπ. Αλλά είδαμε ότι ακόμη και χώρες που κατέφυγαν σε αυτά τα μέτρα, τα κέρδη που είχαν ήταν πρόσκαιρα και εν τέλει η κατάληξη που έχουμε είναι ότι κανείς δεν έχει την χρυσή συνταγή. Από εκεί και πέρα βεβαίως είναι ένα ζήτημα σοβαρό και η Πάρνηθα, είναι ένα ζήτημα και η Ικαρία. Είναι όμως δύο ζητήματα. Γρηγόρη, αν κάναμε τα παιχνίδια εξουσίας θα σε ρωτούσα, θα σου έλεγα σε ποιους θα τραβήξει ταυτή, ποιους τράβηξε ταυτή ο Πρωθυπουργός, ποιους υπουργούς? Νομίζω ήταν προφανές στον υπουργό που πριν από 2-3 μέρες βγήκε και είπε ότι υποστηρίζοντας τον ακούω τη φωνή μου, υπάρχει ένα πρόβλημα, ακούω τη φωνή μου. Τώρα το διαθέσω, κύριος Καλογερινός. Ναι, βγήκε πριν από 2-3 μέρες υπουργός, ο οποίος είπε όχι, πρέπει να μείνει το εμπόριο ανοιχτό. Και το λιανεμπόριο, και την άλλη μέρα το λιανεμπόριο έκλεισε. Και λίγες ώρες πριν γίνει αυτή η σύσκεψη στο Μέγαρο Μαξίμου, υπήρχαν υπουργοί οι οποίοι τοποθετούνταν σε εντελώς διαφορετική κατεύθυνση. Η προαναγγελία μέτρων συμπεριλαμβάνεται? Συγγνώμη? Η προαναγγελία, λέω, μέτρων. Αυτό που είπε ότι θα εισηγηθεί ο κύριος Κικίλιας. Ναι. Νομίζω όμως ότι ο κύριος Κικίλιας στη συγκεκριμένη φάση και μόνο στη συγκεκριμένη φάση. Είσαι το τοποθετεί στη συγκεκριμένη φάση. Ναι, υπήρχαν και άλλες φάσεις. Στη συγκεκριμένη φάση προανήγγειλε αυτό που 2 ώρες και κατά πάσα πιθανότητα το προανήγγειλε, τουλάχιστον έτσι λέει η περιοριστική ατμόσφαιρα, το προανήγγειλε σε συνεννόηση.
Βεβαίως κάποιος το είχε πει το προηγούμενο βράδυ και σε μια εφημερίδα και το είχε πρωτοσέλιδο ήδη από το πρωί. Και κάποιος άλλος είχε βγει από το πρωί που έχει σχέση με το Υπουργείο Υγείας και λέει αν έχουμε να επιλέξουμε lockdown ή εισαγωγές θα επιλέξουμε lockdown. Σε ποιον αναφέρεσαι, στον κύριο Κονταζαμάνη? Όχι, στον κύριο Αρκουμανέα. Α, στον κύριο Αρκουμανέα. Ναι. Βγήκε πρωί το κύριο Δευτέρα. Ναι. Κοιτάξτε, Βασίλη και Γιώργο, είχαμε πολλές τέτοιες αστοχίες στην πορεία του χρόνου και έλλειψη, αν θέλετε, κοινής γλώσσας, συντονισμού. Ο κάθε υπουργός αυτοσχεδίαζε, έλεγε τη γνώμη του ή είχε έλλειψη πληροφόρησης. Ο Σβέρκος τώρα ξέρεις θα σου πει. Καλά δεν έκανα ένα σχηματισμό. Για να το ολοκληρώσω, κάτσε να τον ακούσουμε κιόλας. Το είπε χθες ότι έκανα ένα σχηματισμό. Περίπου μας είπε ότι δεν μπορώ να διώξω κανέναν τώρα γιατί έκανα πρόσφατα ένα σχηματισμό, αν το προσέξατε. Εάν σκέφτεται τρεις μέρες μετά τον ανασχηματισμό, πρώτα θα διώξει πρόβλημα υπάρχει. Κάτι σάπιο το. Το είπε για να το διαψεύσει, δεν το είπε για να το κάνει. Ναι. Νίκος Βέρκο. Αλλά νομίζω ο τρόπος που το είπε ήταν ότι αν έκανα σκέψεις, αν είχα το χρόνο πίσω, τον γύριζα, θα έκανα κάτι διαφορετικό. Εγώ τουλάχιστον αυτό κατάλαβα πίσω από τις κουβέντες όμως. Δεν μπορεί να πει κανείς ότι το δήλωσε ευθέως αυτό το πράγμα. Αλλά πίσω από τις λέξεις του συνεχίζω να ακούω τη φωνή, παιδιά. Ας κάνει κάτι ο κύριος Καλοκαιρινός. Είστε και δια σειρά, ρε παιδί μου, δεν σε βοηθάει να πούμε. Κύριε Καλοκαιρινέ. Δεν γίνεται, λέει, παραπάνω, κάνει ό,τι μπορεί, λέει, επειδή είσαι εσύ. Εντάξει. Το φαντάζομαι απλώς. Απλώς έχω πρόβλημα ακούγοντας τη φωνή μου. Νομίζω ότι με διακόπτεται και ότι. Όχι, δεν σε διακόπτουμε. Και ο Σβέρκος είναι υπομονετικός, δεν σε διακόπτει καθόλου. Ναι. Λοιπόν, όσον αφορά την πανδημία, νομίζω ότι αυτό το οποίο ζούμε αυτή τη στιγμή είναι μια κατάσταση στην οποία η ελληνική κοινωνία προσπαθεί να τα βγάλει πέρα σε όλα τα επίπεδα και βλέπει μια κυβέρνηση η οποία πελαγοδρομεί, η οποία δεν ξέρει ακριβώς τι να κάνει, η οποία κάθε τρεις ημέρες αλλάζει τα μέτρα και η οποία προφανώς τρέχει πίσω από τις εξελίξεις. Και το λέω γιατί. Το λέω γιατί είδαμε για παράδειγμα πρώτα τον κύριο Μητσοτάκη την ημέρα που υπήρξε αυτή η πολύ σκληρή ρύθμιση, η πολύ σκληρή απαγόρευση για τις 6 ώρα το απόγευμα που αφορούσε 5 εκατομμύρια κόσμο, όσους είναι δηλαδή στην Αττική, να πηγαίνει και να κάνει κορονογλέτια στην Ικαρία με τσαμπούνες κτλ. Αυτό δείχνει μια πλήρη απουσία ενσυναίσθησης του τι ακριβώς συμβαίνει στην ελληνική κοινωνία. Αυτό εκνευρίζει, ξέρετε, τον κόσμο και είναι πολλαπλασιαστικά αρνητικό. Για την πανδημία, διότι πλέον αν συζητήσει κανείς στον δρόμο, στις παρέες, οπουδήποτε, θα ακούσει μια πάρα πολύ μεγάλη απαρέσκεια, το βάζω πολύ εύσχημα το ζήτημα, απέναντι στο τι κάνει η κυβέρνηση και το τι κάνει ο Πρωθυπουργός. Αυτό συμπληρώνεται με το γεγονός ότι έχουμε ξανά ένα επόμενο κύμα, ελπίζουμε όχι μεγάλο, της πανδημίας, στο οποίο φαίνεται να μην έχει πάρει κανένα μέτρο και στο τέλος να έχουμε προβλήματα καθώς ξυλώνονται μέτρα τα οποία υπήρχαν ή τέλος πάντων ανοίγματα τα οποία υπήρξαν. Μιλάω για παράδειγμα. Να σας πω σήμερα, άκουσα με πολύ προσοχή την συνέντευξη που δώσε ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης. Ο κύριος Ζέρβας. Ο κύριος Ζέρβας, μια πόλη η οποία υπέστη τα απίστευτα από την κατάσταση με τον κορονοϊό. Και ο κύριος Ζέρβας γνωστοποίησε στοιχεία τα οποία του έχει δώσει ο ΕΟΔΗ. Και στο οποίο στα στοιχεία αυτά λέει ότι το 10% περίπου ή και παραπάνω, ένα στους 8 περίπου, ένα στα 8 κρούσματα κορονοϊού κάθε μέρα, είναι κάτω των 17 ετών. Καταλαβαίνετε ότι αυτό σημαίνει ότι αυτά είναι τα παιδιά τα οποία νοσούν. Αν σκεφτεί κανένας ότι το ποσό των ασυμπτωματικών έναντι των συμπτωματικών είναι πάρα πολύ η ασυμπτωματική κάτω των 17 ετών, καταλαβαίνετε ότι μιλάμε για μια τεράστια διασπορά. Ήταν και το Δήμαρχο Ναυπλίου που είχε στείλει σχετική επιστολή για να κλείσουν τα σχολεία από προχθές, γιατί λέει ότι υπάρχει πρόβλημα στα σχολεία και όντως υπάρχει ένα ερώτημα. Κολλάει ή δεν κολλάει? Καλά, προφανώς κολλάει. Δεν έχει πει κανένας ότι δεν κολλάει. Δηλαδή, αλλά κύριε Κεραμέως λέει ότι δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτές τις ηλικίες. Εντάξει, τότε γιατί τα κλείσε τότε τα σχολεία? Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ και μέσα από τη συζήτηση λοιπόν, που κάνουμε, φαίνεται ότι ο κόσμος δεν μπορεί πλέον να εμπιστευτεί την κυβέρνηση σε τίποτα όσον αφορά τον κορονοϊό. Και είναι πάρα πολύ κακό αυτό. Διότι το Νίκο, κάθε οι δημοσκοπήσεις όμως δεν δείχνουν αυτό. Δείχνουν ότι ο κόσμος εμπιστεύεται την κυβέρνηση. Δίνει πρωτοκαθεδρία. Και μεγάλες διαφορές. Και δίνει και ηγεμονία πολιτική στον κύριο Μητσοτάκη. Λοιπόν, κοιτάξτε, όσον αφορά τις δημοσκοπήσεις, να τις βλέπουμε, ξέρετε, πάντα τις βλέπουμε ακολουθιακά. Θυμάμαι ότι τον προηγούμενο
Ξεκινήσαμε Μάρτιο, δεν ξεκινήσαμε σωστά την πανδημία. Μέχρι τον Ιούνιο, μέχρι να έρθει δηλαδή η τουριστική περίοδος, η κυβέρνηση απολάμβανε, ο κ. Μητσοτάκης μάλιστα προσωπικά, απολάμβανε αποδοχής όσον αφορά τη διαχείριση του κορονοϊού στην τάξη του 80-85%. Τώρα έχει φτάσει γύρω στο 55%, κάπου τόσο. Καταλαβαίνω ότι αυτό είναι πάρα πολύ, είναι μια πάρα πολύ μεγάλη πτώση. Και ξαναλέω, όταν μάλιστα έχεις τους επαγγελματίες οι οποίοι λένε, πάνε και παραδίδουν τα κλειδιά τους απαντώντας τον κύριο, στον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη, παραδίδουν και παραδίδουν τα κλειδιά για των επιχειρήσεών τους. Όταν έχεις τους γονείς να ουρλιάζουν ουσιαστικά κάθε μέρα, και εγώ έχω και φίλους και γνωστούς οι οποίοι έχουν παιδιά και λένε δεν μπορούμε πια με αυτή την κατάσταση με τα παιδιά εκεί μέσα. Όταν επίσης έχεις εκατοντάδες χιλιάδες εργαζόμενους οι οποίοι είτε είναι στο 0 ή στο 5.34 όσον αφορά τις αποδοχές, καταλαβαίνετε ότι δημιουργείται μια πάρα πολύ εκρηκτική κατάσταση στην κοινωνία. Και θα τα δούμε και μετά, μετά τα lockdown όλα αυτά που περιγράφεις. Λοιπόν, να πάρουμε μια ανάσα, να καλησπερίσουμε και τον Νίκο Καραμπά, τον καλό συνάδελφο. Καλησπέρα, Νίκο. Καλησπέρα στην καλή παρέα. Λοιπόν, το βλέπω. Βλέπω, είσαι με γραβατούλα, σακακά και είσαι έτοιμος. Λοιπόν, πάμε σε σύντομο διάλειμμα. Επιστρέφουμε σε ένα-δύο λεπτά για να ξεδιπλώσουμε περαιτέρω τη συζήτηση. Εδώ, επί του πιεστηρίου, μείνετε συντονισμένοι εκτάκτως σήμερα ως τις 10 η ώρα. Εδώ επί του πιεστηρίου έχουμε μπει στην τρίτη ώρα. Πάμε τώρα βέβαια στο τελευταίο μισάωρο της τρίτης ώρας. Εδώ παρέα, καλή παρέα. Νίκος Βέρκος. Νίκος Βέρκος, αυγή.gr, Γρηγόρης Διοβάρας, πρώτο θέμα και Νίκος Καραμπάς. Λοιπόν, εμείς οι πέντε βγάζουμε εφημερίδα, φαντάζομαι τώρα, έτσι. Τώρα πλέον με αυτά που με την τεχνολογία και έτσι όπως έχουν γίνει τα μέσα. Όχι, είμαστε μπροστά εμείς για την τεχνολογία. Βγάζουμε μια χαρά το πρωτοσέλιδο, άλλο θα το βγάλουμε. Οπότε πριν σας αποχαιρετήσουμε, θα μας πείτε τι τίτλο θα βάζατε αύριο. Πάμε να ακούσουμε όμως και να δούμε τον Νίκο τον Καραμπάς, να πάρουμε και ένα σχόλιο. Άκουγε τη συζήτηση πριν συνδεθούμε. Νίκο, τι θες να πεις, πού θες να πας, προς τις δημοσκοπήσεις, τι θες να πεις. Θα ήθελα να κάνω ένα γενικότερο σχόλιο καταρχήν, γιατί άκουσα λίγο και τις συζητήσεις που είχατε με τους εκπροσώπους των εμπόρων, με τους εκπροσώπους της εστίασης, γιατί ναι. Νομίζω ότι εκεί πρέπει να επικεντρωθούμε, ότι αυτή την ώρα είμαστε σε ένα ολικό κλείσιμο της κοινωνίας και της οικονομίας ένα χρόνο μετά την έναρξη της πανδημίας. Και αυτό είναι πρόβλημα. Δεν ξέρω γιατί μπορεί να είναι ικανοποιημένοι κάποιοι πολιτικοί μας, αλλά όπως ακούσατε και εσείς και όλοι μας, τους εκπροσώπους των ανθρώπων της εστίασης, του εμπορίου, που είναι σε πλήρη απόγνωση αυτή την ώρα, εκεί είναι το μείζον θέμα. Γιατί έγινε και μια συζήτηση σήμερα στη Βουλή για τα πανεπιστήμια, για το αν θα πρέπει να μπει ή όχι η αστυνομία και με ποιον τρόπο θα γίνεται η φύλαξη κλπ. Ναι, σωστά το είπε και προηγουμένως ο Γρηγόρης. Δεν είναι το μείζον θέμα αυτή την ώρα. Γιατί βεβαίως πρέπει να υπάρχει φύλαξη στα πανεπιστήμια. Όλοι έχουμε περάσει από τα φοιτητικά έδρανα και όλοι μας έχουμε παιδιά. Θέλουμε τα παιδιά μας να σπουδάζουν σε ανοιχτά πανεπιστήμια καθαρά, να παίρνουν τις γνώσεις και τα εφόδια που χρειάζονται για να μπορούν να σταθούν σε μια παγκοσμιοποιημένη κοινωνία και οικονομία. Δεν είναι η Ελλαδίτσα μας εδώ. Τα παιδιά μας θα πρέπει να συναγωνιστούν με τον Γάλλο, τον Αγγλέζο, τον Αμερικάνο, τον Κινέζο. Αυτό είναι πλέον το κήπεδο. Άρα πρέπει να έχουν τα εφόδια. Βεβαίως θέλουμε λοιπόν ανοιχτά πανεπιστήμια και καλά φυλασσόμενα. Τώρα, εάν θα πρέπει να μπει η αστυνομία μέσα ή όχι, νομίζω ήδη αυτό το παιχνίδι έχει χαθεί. Νίκο, μου έκανε εντύπωση. Είδα σήμερα και τις προβλέψεις της Κομισιόν στην οικονομία. Διψήφια ύφεση παραπάνω, βαθύτερη από ό,τι περιμέναμε για το 2020. Θυμάστε τη μέρα που ξεκινούσε η ύφεση, είχαμε δήλωση ότι. Το lockdown, πέρυσι τον Μάρτιο, είχαμε δήλωση θεσμικού παράγοντα ότι η ύφεση θα είναι 0%. Αυτό λέγε η έκθεση της Τράπεζας της Ελλάδος και φτάνουμε σήμερα να μιλάμε γι' αυτό. Μιλάμε τέλος του 2022 θα είναι επιστροφή στο 2019, όχι φέτος, όπως λέγαν. Τέλος του 2022 είναι προϋποθέσεις. Ποιες προϋποθέσεις? Να υπάρχει στήριξη της ειδικής κατανάλωσης, να υπάρχει θετική πορεία του εμβολιασμού ώστε να μπορέσει να λειτουργήσει ο τουρισμός και μια σειρά άλλα πράγματα. Και έλεγε επίσης ότι φέτος θα περιμένουμε έναν ρυθμό ανάπτυξης γύρω στο 3,5% αφού συντρέχουν αυτές οι προϋποθέσεις από 5 που προέβλεπε και δεν έχει μέσα τις προβλέψεις από το Ταμείο Ανάκαμψης. Τι γίνεται με αυτό, δεν θα έρθει?
Καλά, αυτό είναι ακόμα δεν το έχουμε δει, έτσι. Δεν έχει έρθει, δεν υπάρχει. Και επίσης, αυτό το Ταμείο Ανάκαμψης είναι υποτίθεται επενδυτικό εργαλείο, που σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον το 50% ίδια κεφάλαια. Ποια επιχείρηση, από ποιο κράτος θα έχει αυτή την ώρα, για ποιο έργο το 50% του ποσού που θα απαιτηθεί για να εκταμιευθεί το υπόλοιπο. Από ποιο κράτος το κρατώ, γιατί φαντάζομαι ότι υπονοείστε ότι θα υπάρχει εξαγορά μεγάλων ελληνικών επιχειρήσεων με αυτές τις εξελίξεις. Βεβαίως. Βεβαίως. Όλη αυτή την ώρα βλέπουμε και ακούσαμε και σήμερα την κυβέρνηση να μιλάει για αυτό το πάγωμα των χρεών προς το δημόσιο μέχρι τέλους Δεκεμβρίου. Αλλά όπως ακούσατε και από τους εκπροσώπους του λιανεμπορίου και τους υπόλοιπους, αυτό είναι δώρο άδωρο. Δηλαδή θα πρέπει να πάνε στις 48 δόσεις με 2,5% επιτόκιο. Δεν βγαίνει, είπανε, δεν βγαίνει. Δεν το λέμε εμείς, το λένε αυτοί. Νίκο, με αφορμή όλο αυτό το πλαίσιο που βάζεις και αυτά που περιγράψαμε και εμείς πριν, πάμε να το. Δεν ξέρω, κύριο Βασιλιά, μου έρχεται τώρα μένα έτσι πολύ σύντομα, γιατί σαν δημοσιογράφη τρέχει όλο στο μυαλό μας και πάμε στο επόμενο και στο μεθεπόμενο. Και ξεκινάω τώρα από εσάς, πριν πάμε στον Γρηγόρη Τζιοβάρα. Και από σένα, Νίκο. Θεωρείς ότι ο Μητσοτάκης, όταν με το καλό κάποια στιγμή τελειώσει αυτή η πανδημία, τουλάχιστον είμαστε σε μια νέα κανονικότητα, θα επιδιώξει να βρει ένα παράθυρο να πάει για εκλογές? Αυτή η φημολογία είναι γνωστή σε όλα τα δημοσιογραφικά γραφεία, έτσι. Θεωρώ ότι μόλις ολοκληρωθεί αυτή η κρίσιμη λεγόμενη μάζα των εμβολιασμένων, ο κύριος Κοντοζαμάνης το προσδιορίζει και οι υπόλοιποι στην κυβέρνηση, εκεί γύρω στις αρχές Ιουνίου θα είμαστε στους 45-50%. Ναι. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει να πάει τον Ιούνιο ή τον Σεπτέμβριο, όπως λένε, σε εκλογές. Το βρίσκω πάρα πολύ πιθανό, για πολλούς και διάφορους λόγους που είναι μεγάλη αυτή την ώρα συζήτηση. Είναι πολύ πιθανό, ναι, να πάει σε εκλογές μέσα στη χρονιά. Νίκος Βέρκο, Νίκος Βέρκο, τι λες εσύ? Θεωρώ ότι... Και επίσης να πούμε ότι ο Αλέξης Τσίπρας στον Α, ναι, προχθές, είπε ότι εγώ δεν ζητάω εκλογές τώρα γιατί είναι πανδημία, έτσι. Καλά, προφανώς αντικειμενικά εκλογές τώρα σε τέτοια κατάσταση δεν μπορούμε να κάνουμε. Ναι, δεν είπα εγώ τα αντίθετα. Θα μου πεις, είπε τα αυτονόητα. Στη Ρουμανία που γίνανε εκλογές με λήξη της θητείας της κυβέρνησης, ψήφισε νομίζω λίγο κάτω από το 30%. Ακριβώς. Δεν είναι καιρό για εκλογές τώρα, είναι... Οπότε το καλύτερο είναι να γίνουν όταν θα έχουμε ανοίξει. Πότε όμως θα έχει ανοίξει όλη η κατάσταση? Mm-hmm. Αν το βάλουμε και το υπολογίσουμε κάτω και από αυτά που είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης ευθέως για το πότε θα εμβολιαστούν οι άνω των 65 και για το πότε θα εμβολιαστούμε και εμείς που νομίζω ότι είμαστε όλοι στην ίδια ηλικία, ενώ στο ίδιο ηλικιακό γκρουπ. Εμείς θα πιάσουμε καλοκαίρι. Καλά τον πας. Σεπτέμβρη, μη σου πω. Εσείς λοιπόν, είναι ότι εγώ, ο Βασίλης Κουρής και ο Νίκος Καραμπάσης είμαστε σε άλλο. Δεν ήθελα να το σκουρίσω τώρα, δεν μιλάω. Αμέσως εσύ πετάχτηκες. Επειδή γνωριζόμαστε πότε θα πάτε εσύ, πετάχτηκες. Ναι. Θεωρώ λοιπόν ότι το πιθανότερο είναι να πάμε σε άνοιγμα, τέλος πάντων, καλύτερο της οικονομίας. Περίπου το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη. Εκεί τουλάχιστον θα μπορέσει να είναι λίγο πιο χαλαρή η κατάσταση. Όμως, μέχρι το Σεπτέμβριο-Οκτώβρη, θεωρώ και εκτιμώ ότι θα έχουμε φτάσει σε πολύ κακή κατάσταση στην οικονομία. Ο κύριος Σκυλακάκης εχθές και ο κύριος Σταϊκούρας χθες, σήμερα, έδωσαν με πολύ μελανά χρώματα την όλη κατάσταση της οικονομίας. Και επειδή η οικονομία δεν είναι μόνο τα δημοσιονομικά, αλλά είναι η καθημερινότητα των πολιτών, των εργαζομένων, των επιχειρήσεων και το τι φόροι θα πέσουν πάνω σε αυτούς, ο κύριος Σκυλακάκης λέει επίμονα, διαρκώς, ότι ό,τι δίνουμε τώρα ως βοήθεια θα έρθει την επαύριο ως φόροι. Το λέει πάντως, το λέει. Ναι, δεν κρύβεται, το λέει αυτό, ναι. Ναι. Αυτό θεωρώ ότι θα προσπαθήσει ο Πρωθυπουργός να βρει το κατάλληλο σημείο ως γύρισμα, ώστε και να ανοίξει από τη μία η οικονομία, αλλά να μην έχουν επιβληθεί ακόμα τόσο οι όροι και να μπορέσει η πτώση η οποία θα είναι αναπόφευκτη να είναι τέτοιο ώστε να θεωρήσει ο ίδιος ότι θα κερδίσει τις εκλογές. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι πολύ πιθανό. Ναι. Ακριβώς, και θεωρώ λοιπόν ότι θα είναι. Έτσι θα εκτιμά ο ίδιος. Έτσι, το τι θα γίνει δεν ξέρουμε, αλλά θεωρώ ότι μάλλον το φθινόπωρο είναι μια πολύ ρεαλιστική εκδοχή για να πάμε σε εκλογές. Γρηγόρη Τζιοβάρα, τι λες τώρα εσύ? Ο προαλής σας συνάδελφος νωρίτερα είχε μιλήσει για απαρέσκεια των πολιτών σε σχέση με τα μέτρα και μπορεί να έχει δίκιο για ένα κομμάτι της κοινής γνώμης. Εκείνο όμως που σίγουρα δεν μπορεί να ισχυριστεί κανείς είναι ότι δεν έχουμε αποδοκιμασία σε αυτή τη φάση της κυβέρνησης και άρα ο κύριος Μητσοτάκης και το κόμμα του διατηρούν αυτή τη στιγμή την πρωτοκαθεδρία και είναι σίγουρο ότι το φθινόπωρο, νομίζω οι δυο μας, Γιώργο, το είπαμε και το βράδυ του ανασχηματισμού, ναι, ναι, θα είναι μεγάλο το δέλεαρ το προσεχές φθινόπωρο για να πάει σε εκλογές ο κύριος Μητσοτάκης και να
και να προλάβει και την όποια φορά όπως την τοποθέτησε ο Νίκος Βέρκος. Το 2-4. Ναι, το 2-4. Εσύ τι λες, Βασίλης Κούρη, για το 2-4. Εγώ να μην μιλήσω καλύτερα, γιατί επέμενα για εκλογές τον... και έγραψα καιρό τώρα για εκλογές τον Ιούνιο. Εσύ ξέρεις το 2-4. Θεωρώ ότι ούτε το Σεπτέμβρη πλέον θα είναι δυνατότητα για εκλογές. Θεωρώ ότι το 2022, το 2022, τη νέα χρονιά, θα υπάρχει και πάλι κατάργηση των δημοσιονομικών κανόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα θα προσπαθούμε ως χώρα, θα έχουμε τη δυνατότητα να δανειστούμε πολύ παραπάνω από αυτά που θα μπορούσαμε σε διαφορετική περίπτωση. Δεν υπάρχει άμεσο θέμα χρέους, γιατί τα δάνεια αρχίζουν και αποπληρώνονται πια μετά από 15 ετία, 20 ετία, 35 ετία. Άρα δεν θα βλάψει σε αυτή τη φάση τον κύριο Μητσοτάκη. Θεωρώ λοιπόν ότι πλέον το 2022 το φθινόπωρο, αφού έχουν έρθει και τα πρώτα χρήματα από το Ταμείο Ανάκαμψης και αρχίζει να και ο τουρισμός, τότε θεωρώ το πιθανότερο πλέον χρόνο για εκλογές. Άρα συμβαίνει το 2022. Εκτός, εάν ξεσηκωθεί μια μερίδα ανθρώπων, αυτοί που είναι οι πιο αδικημένοι και είναι αυτοί που παίρνουν 524 ευρώ. 534. 5. Ναι. 534. Ναι. Εντάξει, το δεκάλεπτο. Ναι. Το δεκάλεπτο για αυτούς. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτός ο κόσμος είναι ο πλέον αδικημένος. Δεν μιλάμε για ένα μήνα, δεν μιλάμε για δύο μήνες, δεν μιλάμε για τρεις μήνες. Από το καλοκαίρι. Ορισμένοι από αυτούς είναι 10 μήνες παναμπούν. 10 μήνες με 534 ευρώ. Χωρίς και να δεν μιλώ για οικογενειάρχη. Άντε ζήσε. Χωρίς και να σε περιμένουν μετά όταν τελειώσει αυτό και να σε περιμένουν όλα τα λεφτά μαζί. Λοιπόν, εγώ πάντως θα προσθέσω. Γι' αυτό, Βασίλη, εκτιμάς ότι μπορεί η κυβέρνηση να φτάσει μέχρι το Φεβρουάριο, μέχρι το φθινόπωρο το 2022. Ναι, θεωρώ ότι δεν έχει πίεση, εκτός αν υπάρχει αυτό. Εγώ, επειδή σας άκουσα άλλους, εγώ θα συγκεράσω και τον Σκουρή και τον Τζιοβάρα και τον Σβέρκο αστικά και ο Καραμπάς που το είπα από την αρχή. Και τι εννοώ? Ότι εγώ θα επιμείνω ακριβώς και τώρα δράντομαι από αυτό που ο Σκουρής που είπε, Ταμείο Ανάκαμψης, επειδή τον Ιούνιο θα έρθουν 5,5 δισεκατομμύρια. 5,5 δισεκατομμύρια, ίσως είναι ένα δέλεαρ για τους αμέσως επόμενους μήνες. Τουλάχιστον όσον τα αφορά... Τα χρήματα, μία μόνο παρένθεση εδώ, τα χρήματα του Ταμείου Ανάκαμψης, εκλογικά αλλά και οικονομικά, αξιοποιήσιμα θα είναι μετά από 2-3 χρόνια. Δηλαδή το θα έρθουν τα λεφτά, δεν άκουσες τι είπα. Δεν δίνουν τα λεφτά και δεν έχουν απόδοση σε κανένα επίπεδο την πρώτη μέρα που θα έρθουν. Είπα ότι είναι αφηγηματικά, λέω, αυτά τα χρήματα. Εντάξει, αφηγηματικά. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε τον Νίκο Σβέρκο. Η προσδοκία... Μισό λεπτό, περίμενε. Να βάλει τίτλο ο Νίκος. Να βάλει τίτλο, πρωτοσέλιδο. Να χαιρετήσουμε τον Νίκο Σβέρκο. Αν έβγαζες αύριο την αυγή, Νίκο, τι θα βάζεις τίτλο? Αν έβαζα τίτλο, θα ξεκινούσα. Ναι, για την παιδεία. Θα έλεγα αστυνομική εντός και εκτός πανεπιστημίων. Παντού. Αστυνομία παντού. Ωραία. Αστυνομία παντού. Μάλιστα. Λοιπόν, να σε ευχαριστήσουμε. Βλέπουμε στη θέση τον Νίκο Καραμπάση, καθώς κλείνουμε σιγά-σιγά-σιγά αυτόν τον κύκλο. Λοιπόν, ο Γρηγόρης Διοβάρας, τίτλο θα βάζεις. Τώρα είσαι κυριακάτοικος, βέβαια, αλλά βάλε για αύριο. Δεν πειράζει. Πανεπιστήμια πολύ κακό για το τίποτε. Α, μάλιστα. Είσαι φίλος μου. Είσαι φίλος μου. Μαζί θα πάμε για εμβόλιο. Τώρα το διαπίστωσες. Είστε μια ευθεία, ρε παιδί μου. Εντάξει, θα πάρετε και το καλοκαιρινό μαζί. Λοιπόν, ο Νίκος ο Καραμπάς θα βάλει. Φτώχεια παντού. Φτώχεια παντού. Για να διαφοροποιηθούμε από τα πανεπιστήμια. Λοιπόν, εγώ... φτώχεια παντού δεν υπάρχει. Στην πανδημία υπάρχουν άνθρωποι που κερδίζουν πολύ περισσότερα. Έτσι, και επιχειρήσεις. Λίγες μεν, λίγοι κλάδοι, αλλά έχουμε μια αναδιάρθρωση, θα έλεγα, υπέρ συγκεκριμένων εταιριών και υπέρ συγκεκριμένων κλάδων. Ο κλάδος της τεχνολογίας, για παράδειγμα, τα πήγε περίφημα και με το Click Away και με πολλούς άλλους τρόπους. Mm-hmm. Και επίσης οι δισεκατομμυρίοι τόσο στις ΗΠΑ όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση είδανε τα κέρδη τους να αυξάνονται. Κύριε παιδιά, τι είναι? Να σας ρωτήσω κάτι. Έχετε προσέξει τα κέρδη των φαρμακοβιομηχανιών το τελευταίο διάστημα? Α, καλά, εννοείται. Έχετε προσέξει τα κέρδη? Ρίξτε μια ματιά αύριο πώς έχουν πάει οι μετοχές τους και τι γίνεται με τα κέρδη την τελευταία χρονιά. Έτσι. Οι εταιρείες τεχνολογίας. Οπότε δεν υπάρχει φτώχεια παντού. Υπάρχει φτώχεια για τους πολλούς και πολλά λεφτά για τους λίγους. Σωστός.
Λοιπόν, έλα, συμφωνήσατε. Να ευχαριστήσουμε Γρηγόρη Τζιοβάρα. Πρώτο πρέπει να γίνεται το πετουπιστήριο, όπως παλιά με παρασκήνιο. Ναι. Πιο πολύ. Νίκος Καραμπάσης. Καλό βράδυ, να είστε καλά. Καλό βράδυ, καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εμείς σε πολύ λίγο θα πάμε και στον Νίκο Καντερέ, το μετεωρολόγο. Λοιπόν, βγάλαμε εφημερίδα, έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, πεις μετά τι τίτλο θα βάζεις εσύ. Δεν λέω κοντρά. Λοιπόν, άστο. εσείς είστε διευθυντές, ακούμε για το ρεπορτάζ. Λοιπόν, πάμε στον Καντερέ τώρα, γιατί χωρίς Καντερέ δεν γίνεται. Μπορεί να ανοίξαμε όλη τη βεντάλια σήμερα από θέματα, αλλά με την κακοκαιρία που έρχεται. Η μύδια. Προημερών διάβαζα, έλεγε, μου θυμίζει, λέει, το 87. Καταλάβες, είναι και παλαιός. Ε? Καλησπέρα, κύριε Καντερέ. Καλησπέρα εσάς και στους τηλεθεατές σας. Λοιπόν, πού πάμε για το 87, πάμε? Όχι, βέβαια. Ναι. Και θα σας εξηγήσω και γιατί. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή, να πούμε για αυτή την κακοκαιρία, η οποία θα έλεγα ότι είσαι φυσιολογικά μετά από ένα τέτοιο μεγάλο διάστημα καλοκαιρίας, χειμώνα είμαστε, έπρεπε λοιπόν να έρθει αυτή η κακοκαιρία. Πράγματι είναι μια αρκετά ψυχρή εισβολή, όχι όμως και πολική όπως χαρακτηρίζεται και επιστημονικά, και ξέρω τι λέω, για αυτές τις θερμοκρασίες που θα έρθουν στα χαμηλά στρώματα στα 1500 μέτρα περίπου. Αρχής γενομένης λοιπόν, αύριο καλός ο καιρός, θα δημιουργήσει καταρχάς ένα βαρομετρικό χαμηλό ανοιχτά του Ιουνίου Πελάγους, το οποίο καθώς θα κινηθεί ανατολικά από το Σάββατο μεσημέρι περίπου, θα αρχίσει να επηρεάζει τη Δυτική Ελλάδα με βροχές και καταιγίδες και με χιονοπτώσεις στα κεντρικά και βόρεια ορεινά. Και ερχόμενο Σάββατο βράδυ, ξημερώνοντας Κυριακή, θα αρχίσει να επηρεάζεται όλη η χώρα με χιονοπτώσεις όχι μόνο σε ορεινές περιοχές, αλλά και χαμηλότερα στην κεντρική και βόρεια Ελλάδα, έτσι ώστε μέχρι το τέλος της Κυριακής να επεκταθεί όλη η χώρα, ακόμη και τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου και τα Δωδεκάνησα και η Κρήτη. Επίσης, παράλληλα, η θερμοκρασία θα πέφτει συνεχώς, ενώ οι άνεμοι θα ενισχύονται για να φτάσουν στα 8 και 9 βουφόρ την Κυριακή. Τώρα, θα σας πούμε για την Αττική που είναι το ενδιαφέρον. Γιατί έχουμε 2 λεπτά. Ναι, σας πω. Κοιτάξτε, να δείτε. Όταν είναι και κάποια ενημέρωση, πρέπει να ολοκληρώνεται. Mm-hmm. Είναι καταρχάς η Κυριακή ένα δύσκολο 24ωρο, αρκετά δύσκολο 24ωρο, γιατί θα έχουμε και χιονοπτώσεις κατόπου ισχυρές. Ενώ από το απόγευμα περίπου της Δευτέρας, που θα συνεχίσουν στο υπόλοιπο διάστημα της Δευτέρας, οι χιονοπτώσεις βασικά θα περιοριστούν σποράδες Ανατολική Θεσσαλία, Ανατολική Στερεά, Εύβοια, Ανατολική Πελοπόννησο, Κυκλάδες μέχρι και την Κρήτη. Ενώ αντίθετα στη Δυτική, τη Βόρεια Ελλάδα, ο καιρός σχεδόν θα βελτιωθεί, θα υπάρχουν ασθενείς χιονοπτώσεις, δεν θα είναι όμως αυτές οι χιονοπτώσεις. Οι θελώδες άνεμοι όμως θα ενισχυθούν, θα φτάσουν τα 9 και 10 μποφόρ και η θερμοκρασία θα είναι σε χαμηλά επίπεδα. Για την Αττική τώρα. Για την Αττική πιστεύω ότι η χιονόπτωση προς το βράδυ της Κυριακής θα αρχίσει, δεν συζητάμε για τα γύρω ορεινά, θα πέσει και στα γύρω προάστια, ενώ Δευτέρα, Τρίτη, θα έλεγα και Τετάρτη είναι κρίσιμες ημέρες. Μπορεί να χιονίσει και μέσα στην Αθήνα. Το ύψος του χιονιού δεν μπορώ να το προσδιορίσω από τώρα. Αλλά επειδή είπατε 1987, καμία σχέση. Το 1987 είχαμε 14 ημέρες με χιονόπτωση στην Αθήνα, μήνα Μάρτιο. Και μάλιστα με πολλές ζημιές σε Θεσσαλία, Ανατολική Στερεά από το βάρος του χιονιού. Μια άλλη χιονόπτωση μεγάλη σειρή είναι από 4 έως 6 Ιανουαρίου, ανήμερα των φώτων, που χτύπησε και την με αρχές χιονοπτώσεις και μάλιστα είχε κλείσει η Εθνική Οδός για 30 χιλιόμετρα από τα 60 έως τα 90 χιλιόμετρα και δεν πιστεύω και αποκλείεται, θα είναι παράλογο να κλείσει ξανά η Εθνική Οδός με αυτή την κακοκαιρία. Αυτό το θέτω για αυτούς που είναι υπεύθυνοι, δεν είναι δυνατόν να κλείσει με αυτή τη χιονόπτωση και ανοίγει θέμα τώρα, τότε την άλλη εβδομάδα μπορεί να γίνει, έτσι, με την Εθνική Οδό. Κύριε Καντερέ, να σας ευχαριστήσουμε. Εγώ κρατάω Κυριακή βράδυ, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη στην Αθήνα ότι θα είμαστε κρύα. Ακούστε, πολύ κρύο, αλλά όχι όμως και πολικό κρύο. Ναι. Μπορώ να σας δώσω και τιμές. Δηλαδή, συγκριτικά, αν είχαμε αύριο στην Αθήνα 16, να υπολογίσετε γύρω στους 6 με 7 βαθμούς. Το 1983, με εκείνο θα κάνω σύγκριση, με το 1983, που ήταν παρόμοια κατάσταση, είχαμε 6 μέρες με χιονόπτωση στην Αθήνα. Στις οποίες 6 ημέρες η μεγαλύτερη θερμοκρασία, η μέγιστη ήταν 6 και 2 φορές η μέγιστη ήταν 0 βαθμοί και οι ελάχιστες ήταν αρνητικές. Άρα λοιπόν έχουμε και προηγούμενες περιπτώσεις και μην... Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.
Άστε καλά. Ευχαριστούμε, κύριε Κατέρα. Καλό βράδυ. Μας έκανε την καρδιά λευκή, Θα γίνει χαμός Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη από Κυριακή βράδυ. Κυρίες και κύριοι, να σου πω τώρα, εσύ δεν είσαι ο Πάνος Παναγιωτόπουλος, έτσι δεν μπερδεύει ο κόσμος. Όχι, όχι. Μαζί εδώ. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα. Λοιπόν. Ποτέ δεν έχω τέτοιες βλάψεις. Πάμε, πάμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κάπου εδώ ολοκληρώθηκε ένα ακόμα επί του επιστηρίου. Έρχεται Γιώργος Μελιγκόνης, κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Κόντρα, με όλο το δημοσιογραφικό επιτελείο του σταθμού. Από εμάς, από μένα και τον Βασίλη Σκουρή, καλό βράδυ. Να είστε καλά.